του συνεδρίου. Μετά από την επαφή μας, ήρθε η ώρα να ακούσουμε και κάποια πράγματα. Αν έχετε την καλοσύνη, θα ξεκινήσουμε σε 30 δευτερόλεπτα. Στην καρδιά της ελληνικής υπαίθρου, εκεί όπου ο μόχθος συναντά την ελπίδα και η παράδοση πασχίζει να συνυπάρξει με την καινοτομία, η Ergoplanning δεν στάθηκε απλά ένας τεχνικός σύμβουλος. Υπήρξε και παραμένει ο διευκολυντής μιας βαθιάς οργανικής μετάβασης, από το αποσπασματικό στο ολοκληρωμένο, από το ευκαιριακό στο βιώσιμο, από το ατομικό στο συλλογικό. Γιατί πίσω από κάθε αριθμό κρύβεται μια ιστορία ανθρώπων, τόπων και αλλαγής. Πάνω από 1.100 νέοι αγρότες έκαναν το βήμα ζωής επιλέγοντας το γεωργικό επάγγελμα. Αλλά δεν μπήκαν απλώς σε ένα επάγγελμα, μπήκαν σε έναν ολόκληρο κόσμο με καθοδήγηση, χρηματοδότηση και προοπτική. Την ίδια στιγμή, περισσότεροι από 1.800 παραγωγοί τόλμησαν να επενδύσουν στο μέλλον τους, με τη στήριξη εργαλείων όπως τα σχέδια βελτίωσης, το Ταμείο Ανάκαμψης και τον Αναπτυξιακό Νόμο, μετέτρεψαν τα χωράφια τους σε σύγχρονες και αποδοτικές μονάδες πρωτογενούς παραγωγής. Το στίχημα της ποιότητας και της βιωσιμότητας δεν έμεινε στα λόγια. 350.000 στρέμματα γης παρακολουθούνται με συστηματικό τρόπο, εφαρμόζοντας πρότυπα ολοκληρωμένης διαχείρισης και βιολογικής γεωργίας. Η αξία του προϊόντος αυξήθηκε εκεί που πρέπει, στην πηγή. Και έτσι τα ελληνικά αγροτικά προϊόντα απέκτησαν χώρο, χρόνο και ποιότητα διαχείρισης. Πλέον, η παραγωγή δεν χάνεται, μετασχηματίζεται. Και στις κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις όμως, ο εξυγχρονισμός δεν είναι λέξη χωρίς περιεχόμενο. Πάνω από 100.000 ζώα στεγάζονται σήμερα σε εγκαταστάσεις που σέβονται την ευζοία και εφαρμόζουν σύγχρονα συστήματα διαχείρισης αποβλήτων. Γιατί η ποιότητα ξεκινά από τη φροντίδα και επεκτείνεται παντού. Οι γεωργικές εκμεταλλεύσεις αξιοποίησαν τις υπηρεσίες γεωργικών και επιχειρησιακών συμβούλων. Οι αποφάσεις τους βασίστηκαν σε δεδομένα. Οι στρατηγικές τους χτίστηκαν με γνώση. Και εκεί που η επιστήμη συναντά την πράξη, η πιλωτική καινοτομία άνθησε. Από νέα προϊόντα και πρωτόκολλα έως έξυπνες εφαρμογές δημιουργήθηκε ένα τεχνολογικό οικοσύστημα με ρίζες στην πραγματική ζωή. Η Ergoplanning όμως δεν περιορίστηκε σε χωράφια και κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις. Στήριξε τη δημιουργία μονάδων διαχείρισης αποβλήτων που καθημερινά επεξεργάζονται πάνω από 800 τόνους οργανικών απορριμμάτων. Αυτό σημαίνει πάνω από 300.000 τόνους το χρόνο που δεν καταλήγουν σε ρύπανση, αλλά μετατρέπονται σε 39.000 μεγαβατόρες καθαρής ενέργειας ετησίως και σε εδαφοβελτιωτικό για 45.000 στρέμματα γης. Αυτή είναι η πραγματική κυκλική οικονομία, όχι ως θεωρία, αλλά ως πράξη με μετρήσιμο αποτέλεσμα. Και τελικά, όλα αυτά δεν είναι απλώς επιτεύγματα. Είναι η απόδειξη μιας μακράς πορείας εμπιστοσύνης, γνώσης και πραγματικής σύνδεσης με τους ανθρώπους της υπαίθρου. Γιατί η Ergoplanning επί 25 χρόνια δεν έλυσε μόνο τεχνικά ζητήματα. Ένωσε ανθρώπους, διευκόλυνε αλλαγές, έδωσε φωνή σε κοινότητες, άνοιξε δρόμους. Σήμερα κοιτάζουμε μπροστά, όχι απλώς με υπερηφάνεια για το παρελθόν, αλλά με δέσμευση για το αύριο. Γιατί το μέλλον της ελληνικής γεωργίας δεν θα σχεδιαστεί μόνο σε γραφεία, θα συνεχίσει να χτίζεται μαζί, στα χωράφια, στις αποθήκες, στις συνεργασίες.
Χθες το βράδυ μου στείλανε μια φωτογραφία και έλεγε Στρασβούργο και είχε πολλές σημαίες και λέει Ευρώπη. Απαντώ στο φίλο ότι όχι, εκεί είναι το κέντρο της Ευρώπης. Αν θέλεις να δεις πώς κυκλοφορεί, πώς δουλεύει, πώς εργάζεται η Ευρώπη, να έρθεις αύριο, λέω, στη Θεσσαλονίκη. Λέει, γιατί ακριβώς? Γιατί όταν μιλάμε για Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ελλάδα είναι μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όταν μιλάμε για Έλληνες επιστήμονες, μιλάμε για Ευρωπαίους επιστήμονες, όταν μιλάμε για αγρότες, μιλάμε για Ευρωπαίους αγρότες και όταν μιλάμε για θεσμούς, μιλάμε για θεσμούς μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την αυτοδυναμία που έχουμε. Άρα λέω, εάν δεν μπορείς να έρθεις, μπορείς να μπεις, λέω, στο κανάλι της Ergoplanning, γιατί αύριο θα είναι live streaming. Όχι μόνο εσύ, αλλά όλη η Ευρώπη, για να δει το πώς από εδώ και πέρα θα γίνεται το dissemination, δηλαδή η διάδοση όλων αυτών των πραγμάτων που έχουν γίνει. Και λέει κάποιος τι έχει κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα σας πω ότι για την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχω ιδέα τι έχει κάνει, αλλά γνωρίζω όμως για επιστήμονες που έχουν κάνει 41 ολόκληρα έργα. 41 έργα χρηματοδοτημένα όχι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση που είμαστε κι εμείς. Και ήρθε η ώρα της διαφάνειας. Ποια είναι η διαφάνεια? Να μπορέσουν να παρουσιαστούν αυτά τα έργα, να παρουσιαστεί οι άνθρωποι πίσω από αυτά, αλλά και τα αποτελέσματα. Για ποιο λόγο? Γιατί τα έργα αυτά είναι η παρακαταθήκη για το επόμενο μέτρο. Όμως, τι ξεχωριστό έχει αυτό το συνέδριο? Αυτό το συνέδριο δεν θα παρουσιάσει αποτελέσματα ένα-ένα-ένα, αλλά θα αποτελέσει με 4 πυλώνες που μας ενδιαφέρουν τους ανθρώπους οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτά. Αλλά στο πάρουμε λίγο από την αρχή. Είναι το 2000. Το 2000 αλλάξαμε χιλιετία και έγινε και κάτι σημαντικό στη Θεσσαλονίκη. Κάποια παιδιά τα οποία είχαν μεγάλη αμφιβολία αν θα πετύχουν, αλλά μεγάλο οραματισμό, είχαν έναν αφόβο αν τελικά θα τους αποδεχτεί η κοινωνία και ο αγροτικός χώρος, αλλά ταυτόχρονα μέσα πίστευαν ότι θα το παλέψουν. Ιδρύθηκε η Ergoplanning το 2000. Και ας μην τα λέω εγώ, ας τα πει καλύτερα ένας πρωταγωνιστής. Βασίλη, έλα. Αγαπητοί συνεργάτες, αγαπητοί φίλοι, βλέποντάς σας σήμερα όλους εδώ, ανθρώπους από τόσο διαφορετικούς χώρους, παραγωγούς, επιστήμονες, στελέχη, πολιτικούς, φίλους της υπαίθρου, νιώθω μια βαθιά ικανοποίηση, αλλά πιο πολύ νιώθω ένα αίσθημα ευθύνης. Γιατί αυτό που ξεκινήσαμε πριν από 25 χρόνια, με λίγα μέσα, αλλά με πολύ πάθος, σήμερα δεν είναι απλά μια διαδρομή που κοιτάμε με περηφάνεια. Είναι μια νέα αφετηρία, ένα σημείο ανασταχασμού, αλλά και σχεδιασμού για ό,τι έρχεται. Η Ergoplanning δεν υπήρξε ποτέ μια εταιρεία που απλά υλοποιεί έργα. Ήμασταν και παραμένουμε κάτι παραπάνω. Ο συνδετικός κρίκος. Αυτός που φέρνει γύρω από το ίδιο τραπέζι τον παραγωγό με τον επιστήμονα, τον τεχνολόγο και τον δημόσιο φορέα. Αυτός που κάνει τη συνεργασία να δουλεύει στην πράξη και όχι στα χαρτιά, στα εργαστήρια, στις πραγματικές ανάγκες των ανθρώπων. Αυτός είναι ο ρόλος του facilitator. Και αυτόν τον ρόλο δεν τον πήραμε επιφανειακά. Τον πήραμε στα σοβαρά και τον κρατάμε με συνέπεια για πάνω από 2,5 δεκαετίες. Όχι πίσω από τα φώτα, αλλά δίπλα στους ανθρώπους. Χτίζοντας εμπιστοσύνη, δίνοντας λύσεις, χτίζοντας γέφυρες ανάμεσα σε διαφορετικούς κόσμους. Θυμάμαι ακόμη ένα από τα πρώτα μας έργα, τότε που κανείς δεν μιλούσε για συνεργατικά σχήματα στην αγροτική παραγωγή. Μας έλεγαν ότι οι Έλληνες αγρότες δεν ξέρουν να συνεργάζονται. Σήμερα παρουσιάζουμε 41 πιλωτικά έργα. Όχι για να πούμε πόσα κάναμε, αλλά για να δείξουμε τι πετυχαίνουμε όταν λειτουργούμε μαζί. Όταν υπάρχει εμπιστοσύνη, όταν υπάρχει στόχος, όταν υπάρχει συνέπεια. Και γι' αυτό σήμερα, με αυτήν την εκδήλωση, δεν ξεκινάμε απλά ένα συνέδριο. Ξεκινάμε κάτι καινούριο. Για πρώτη φορά, φέρνουμε τόσο στοχευμένα ανθρώπους με προσωπικές προσκλήσεις. Όχι για να ακούσουν, αλλά για να μιλήσουν, να συνδεθούν, να σχεδιάσουν μαζί μας το επόμενο βήμα. Γιατί το ζητούμενο
δεν είναι να δείξουμε έργα. Είναι να δώσουμε χώρο για νέες συνεργασίες, για φρέσκες ιδέες, για πραγματικές συμπράξεις. Αυτό ήταν πάντα το DNA της Ergoplanning. Να ενώνει, να συντονίζει, να δίνει μορφή στο αφηρημένο, να ανοίγει δρόμους για μια βιώσιμη, σύγχρονη, ευρωπαϊκή γεωργία που όμως πατά σταθερά στην ελληνική πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ θερμά που είστε εδώ σήμερα μαζί μας, που μας τιμάτε με την παρουσία σας, αλλά κυρίως με τη διάθεσή σας να σκεφτείτε μαζί μας. Και ειλικρινά, ελπίζω φεύγοντας από εδώ, να έχουμε όλοι κάτι καινούριο. Ένα νέο πρόσωπο επαφής, μία νέα ιδέα στο μυαλό ή γιατί όχι, μια μικρή σπίθα ενθουσιασμού για το μέλλον. Να έχουμε ένα όμορφο συνέδριο. Ευχαριστώ, Βασίλη. Έχετε προσέξει τον τίτλο του συνεδρίου. Είναι η δεύτερη λέξη, εκεί που λέει συνεργασία. Αλλά να συνεργαστούμε πάνω σε τι? Σε κάποιο πρόβλημα. Και τι πρέπει να φέρθει? Καινοτομία. Καινοτομία σημαίνει μια ελληνική λέξη, κενό και τέμενο. Δηλαδή παίρνουμε τον παλιό δρόμο και εκεί που δεν μας βγαίνει το γυρίζουμε και παρουσιάζουμε κάτι καινούριο. Με ρίζες. Το από κάτω τι λέει? Αυτό που λέει οι επιχειρησιακές ομάδες. Άρα η λέξη συνεργασία και ομάδες. Θα το δούμε λίγο αυτές τις μέρες. Ευρωπαϊκό Συνέδριο σημαίνει Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκό Συνέδριο όμως σημαίνει Ελλάδα και επειδή συμβαίνει εδώ στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν και οι θεσμοί. Ένας τέτοιος θεσμός είναι η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, η οποία σήμερα είναι εδώ. Είναι μαζί σε ένα Ευρωπαϊκό Συνέδριο και έχει δύο εκπροσώπους. Τον πρώτο εκπρόσωπο θα ήθελα να τον καλέσω να μας κάνει ένα χαιρετισμό, ο οποίος να κρατήσει περίπου 20-25 λεπτά. Όχι, δεν εννοούσα ακριβώς έτσι. Είναι ο κύριος Κεφαλάς. Κύριε Κεφαλά, με την ιδιότητα του Αντιπεριφερειάρχη Αγροτικής Οικονομίας. Κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπρόεδρε του ΕΛΓΟ, κύριοι εκπρόσωποι του ΓΙΟΤΕΕ, αγαπητοί συνεργάτες, αγαπητοί φίλοι, νομίζω ότι σε αυτή την αίθουσα σήμερα βλέπω ανθρώπους από όλη την Ελλάδα που ασχολούνται με τον αγροτικό τομέα ή την πρώτη μεταποίηση μετά από αυτόν, που όσο και αν προσπαθούσε κάποιος άλλος να τους μαζέψει στον ίδιο χώρο, την ίδια χρονική στιγμή δεν θα το κατάφερνε και πραγματικά χαίρομαι γι' αυτό. Όση ώρα έκανα με το αυτοκίνητο να μπω από το Λαγκαδά στη Θεσσαλονίκη, τόση ώρα έκανα να φτάσω από την πόρτα της αίθουσας μέχρι την πρώτη σειρά των καθισμάτων. Και πραγματικά με κάνει να αισθάνομαι ότι ίσως καταφέρνουμε τελικά μέσα από τη συνεργασία να κάνουμε δύο πραγματάκια λίγο καλύτερα για να τα πάμε λίγο πιο μπροστά. Είπε ο κύριος Κατσάνος προηγουμένως, συνεργασία. Αν ένα πράγμα μας λείπει στην Ελλάδα είναι η νοοτροπία της συνεργασίας. Νομίζω ότι αυτά τα 41 προγράμματα που θα δούμε σήμερα είναι τα βέλτιστα παραδείγματα καλής συνεργασίας. Έχουμε το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, τον ΕΛΓΟ Δήμητρα, το ΕΚΕΤΑ, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το Πανεπιστήμιο Πατρών, συγχωρέστε με αν ξεχνάω κάποιον άλλον ακαδημαϊκό οργανισμό, την Ergoplanning με τους ανθρώπους της, τους πολύτιμους ανθρώπους της ως συντονιστές και ό,τι καλύτερο έχει να επιδείξει ο αγροτικός χώρος και η βιομηχανία τροφίμων στην Ελλάδα σήμερα να συνεργάζονται για να λύσουν προβλήματα υπαρκτά σε κόντρα αυτού που λέγεται συνήθως στην Ελλάδα ότι η έρευνα απέχει από την πράξη. Νομίζω ότι αυτά τα 41 προγράμματα που θα παρουσιαστούν σήμερα, έστω και ομαδοποιημένα και συνοπτικά για να μας πάρει ο χρόνος, είναι το καλύτερο παράδειγμα στην Ελλάδα ότι μπορούμε συνεργαζόμενοι και χρησιμοποιώντας την έρευνα για να λύσει προβλήματα που έχει πραγματική παραγωγή, τα πράγματα μπορούν να γίνουν καλύτερα για όλους μας και να βάλουμε μια προστιθέμενη αξία η οποία δεν είναι πάντα υλική, δεν είναι πάντα αποτιμήσιμη μόνο με καθαρά οικονομικούς όρους, με κερδοφορία, αλλά είναι με άειλη αξία, με γνώση, με τεχνογνωσία και προσθέτοντας κατά τη γνώμη μου
και ηθικές αξίες σε αυτό που κάνουμε όλοι μας στον αγροτικό χώρο. Ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ Χριστό, αγαπητέ Βασίλη, το ίδιο για την πρόσκληση, και νομίζω ότι θέλω να συμμετέχω σε μια από τις ενότητες για να πούμε τι κάναμε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Σίγουρα θα είσαι. Ξέρει κανένας ότι στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας υπάρχει ψηφιακή διακυβέρνηση? Και όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό, και εδώ έχουμε τον εκπρόσωπο, τον Αντιπεριφερειάρχη, ο οποίος είναι υπεύθυνος, και τον θέλουμε τον κύριο Τζόλα, να μας πει ακριβώς γιατί είναι σημαντικό να συμμετάσχει σήμερα εδώ και γιατί το συνέδριο είναι σωστό από τη δική του πλευρά. Αγαπητοί βουλευτές, αγαπητοί φίλοι του αγροτικού τομέα, επιχειρηματίες, αγρότες, κυρίες και κύριοι, είναι πάρα πολύ σημαντική η ψηφιακή διακυβέρνηση στις μέρες μας. Και γιατί είμαστε εδώ? Γιατί θα σας πω ότι με πραγματικά νούμερα απλοποιούμε τις διαδικασίες. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας έχει επενδύσει στο ψηφιακό τομέα, ψηφιοποιώντας 610 υπηρεσίες. Τι σημαίνει αυτό? 230.000 πολίτες έχουν καταθέσει ψηφιακές αιτήσεις και έχουν εξυπηρετηθεί με ψηφιακό τρόπο χωρίς να έρχονται στην περιφέρεια πλέον. Αυτό εξοικονομεί πόρους και για την περιφέρεια και για τους ίδιους τους πολίτες της τάξης των 5 εκατομμυρίων ευρώ μόλις μέσα σε 1,5 χρόνο, γλιτώνοντας παράλληλα 4,5 εκατομμύρια χιλιόμετρα από τις μετακινήσεις. Θέλω να πω ότι προχωρώντας ο ψηφιακός μετασχηματισμός σε όλα τα πεδία και στον αγροτικό τομέα, βλέπουμε ότι οι οικονομίες κλίμακας δημιουργούνται, η παραγωγή βελτιώνεται, δημιουργούνται συνθήκες για βέλτιστες συνεργασίες, μείωση του κόστους των πρώτων υλών, βελτιστοποίηση του παραγωγικού συντελεστή, και όλα βλέπουμε ότι ωφελούν τον πολίτη και την αγροτική οικονομία. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας έχει επενδύσει στην καινοτομία και στις συμπράξεις. Μόνο τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε διαθέσει παραπάνω από 250 εκατομμύρια ευρώ στις συνεργασίες, στον δεσμό, στην ενίσχυση του δεσμού των επιχειρήσεων με τα πανεπιστήμια μας, βοηθώντας start-up και ιδιαίτερα του αγροτικού τομέα, μιας και είμαστε πρωταθλητές στην αγροδιατροφή σύμφωνα με τη στρατηγική έξυπνης εξειδίκευσης. Προς αυτή την κατεύθυνση τρέχουμε και τώρα το τελευταίο πρόγραμμα, το οποίο έχει ημερομηνία λήξης υποβολής προτάσεων μέσα Αυγούστου, της τάξης των 200 εκατομμυρίων ευρώ. 140 εκατομμύρια ευρώ για τις υφιστάμενες επιχειρήσεις και 60 εκατομμύρια ευρώ για τις νεοσύστατες. Προτάσεις από 25 μέχρι 500.000 ευρώ. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας χρηματοδοτεί το 50%. Έτσι στηρίζουμε το οικοσύστημα καινοτομίας, έτσι στηρίζουμε τους δεσμούς της επιχειρηματικότητας με τα πανεπιστήμια μας, γιατί θέλουμε ιδέες να βρίσκουν πράξη και εφαρμογή. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε στο ζέσταμα, γιατί έχουμε έναν ακόμα θεσμό, ο οποίος θέλουμε να εκπροσωπηθεί εδώ. Έχετε ακούσει καθόλου για τον Ελγό Δήμητρα? Μια ιστορία που κρατάει πολλά χρόνια. Οι περισσότεροι που είμαστε από εδώ, από ό,τι βλέπω, η Γεωπόνη, μας έχει απασχολήσει αρκετή έρευνα. Οπότε σήμερα, από τον Ελγό Δήμητρα, έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Χατζηνικολάου, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος σήμερα και παλαιότερα ήταν διευθύνων σύμβουλος. Οπότε δεν μπορεί να λείψει από αυτό το συνέδριο, αλλά θέλουμε να καταλάβουμε και το ρόλο του Ελγό Δήμητρα. Αξιότιμοι βουλευτές, εκπρόσωποι της περιφέρειας, συνεργάτες, κυρίες και κύριοι, θέλω να μεταφέρω αρχικά τις ευχαριστίες της διοίκησης, του Προέδρου του κυρίου Φιλιππή και του Αντιπροέδρου του κυρίου Βιδάκη, όπου εκ μέρους του Ελγό Δήμητρα θέλω να εξάρουμε καταρχήν τις συνεργασίες που έχουμε αναπτύξει με facilitators, διευκολυντές, όπως είναι η Ergoplanning και ο όμιλος των εταιριών της, με την ευκαιρία που υπάρχει αυτό το συνέδριο. Διότι
είναι το μέλλον. Οι συνεργασίες αυτές είναι το μέλλον. Στις συνεργασίες αυτές, εμείς στον ΕΛΓΟ Δήμητρα τρέχουμε 120 προγράμματα του μέτρου 16, αρκετά σημαντικά προγράμματα, σε ένα όχι τόσο εύκολο περιβάλλον διαχειριστικό θα έλεγα, αλλά όλα τα έργα τρέχουν με επιτυχία και νομίζω με πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Σημαντικά αποτελέσματα που προσδίδουν νέα προϊόντα, καινοτομικά προϊόντα, προσδίδουν καλλιεργητικές πρακτικές, δίδουν στο σύστημα νέες ποικιλίες σε όλα τα επίπεδα και στις δενδρώδεις και στις καλλιέργειες, στις μεγάλες καλλιέργειες, αρωτρέες. Αυτό λοιπόν που νομίζω είναι το μεγάλο στίχημα του μέτρου 16, η μεταφορά καινοτομίας επί της ουσίας στα παραγωγικά συστήματα και η είσοδος της νέας τεχνολογίας, νομίζω ότι έχει υπηρετηθεί με τις δυσκολίες του, αλλά έχει υπηρετηθεί και θα δώσει πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Ποιο είναι αυτό που δουλεύουμε και στον ΕΛΓΟ Δήμητρα και νομίζω και καταρχήν και το Υπουργείο σαν στρατηγική, είναι ποιους μηχανισμούς εν τέλει θα δημιουργήσουμε, θα λειτουργήσουμε αποτελεσματικά, ώστε αυτή η γνώση η οποία παράγεται μέσα από όλα αυτά τα προγράμματα θα μεταφέρεται ταχύτατα στα παραγωγικά συστήματα. Όχι μόνο στους παραγωγούς που είναι αποδέκτες ενός συγκεκριμένου έργου, αλλά ευρύτερα στους παραγωγούς των συγκεκριμένων θεματικών που ασχολούνται με τα συγκεκριμένα, είτε είναι δενδρώδης, είτε είναι θερμοκήπια, είτε οτιδήποτε άλλη τεχνολογία. Και αυτό να γίνεται μέσω μηχανισμών όπως είναι η Γεωργική Σύμβουλη, να γίνεται μέσω μηχανισμών όπως είναι το σύστημα Άκης, το οποίο έχει ήδη ενεργοποιήσει το Υπουργείο και σιγά σιγά ανοίγει και αυτό τη δραστηριότητά του. Τα γραφεία μεταφοράς τεχνολογίας που έχουν τα πανεπιστήμια, τα ΚΕΔΙΒΗΜ, τα κέντρα διαβίου μάθησης, όλα αυτά να είναι ένας μηχανισμός, ένα δίκτυο μεγάλο, το οποίο θα μεταφέρει αξιόπιστα, ταχύτατα, προκειμένου να κερδίζεται η προστιθέμενη αξία από τους παραγωγούς στα προϊόντα τα οποία πρόκειται να παράξουν. Και ταυτοχρόνως φυσικά να είναι ανθεκτικά όλα αυτά τα παραγωγικά συστήματα και βιώσιμα. Δύο κουβέντες τις λέμε, αλλά δεν είναι εύκολες και αυτό απαιτεί πραγματικά προσήλωση και πολλή δουλειά. Ένα μεγάλο θέμα για το οποίο επίσης πιστεύω και θα ήθελα να σχολιάσω και να αναφερθώ είναι μετά το πέρας ενός τέτοιου έργου όπως είναι που κλείνουν τώρα τα περισσότερα μέτρα 16 μέχρι το τέλος του καλοκαιριού, σχεδόν έχουν κλείσει όλα. Είναι τι θα υπάρξει επόμενο έργο, μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτή την γνώση η οποία παράχθηκε, θα σταματήσουμε στο ερευνητικό έργο. Αυτό μας απασχολεί πάρα πολύ και νομίζω ότι είναι μια πρόκληση που πρέπει να απαντήσουμε όλοι μαζί. Θέλω τέλος να πω, η κοινή προσπάθεια που έχει ξεκινήσει ανάμεσα στον ιδιωτικό και το δημόσιο τομέα είναι η μεγάλη πρόκληση πάνω στην οποία πρέπει να αναπτύξουμε στόχους κοινού ωφέλους. Και λέγοντας αυτά, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και να ευχηθώ καλά αποτελέσματα στο συνέδριο. Θα ρωτήσει κανείς ποιος είναι ο άλλος ο φορέας που έχει έρθει στο συνέδριο αυτό. Μου έκανε και εμένα μεγάλη εντύπωση. Είναι η Βουλή των Ελλήνων. Η Βουλή των Ελλήνων θέλει να εκπροσωπηθεί, θέλει να έρθει, να παρακολουθήσει το συνέδριο και να μας εξηγήσει ένα πράγμα. Έχουμε εδώ τον πρόεδρο μιας επιτροπής που έχει σχέση με την έρευνα και τεχνολογία. Κύριε Σιμόπουλος, τον περιμένουμε να μας πει γιατί είναι σήμερα εδώ. Καταρχήν να ευχαριστήσω τους διοργανωτές, την Ergo Planning και κυρίως τον οικογενειακό φίλο εδώ και δεκαετίες, τον Βασίλη τον Τσιάκα, για την πρόσκλησή του. Εμείς ως
ως Βουλή των Ελλήνων, ως Ειδική Μόνιμη Επιτροπή Έρευνας και Τεχνολογίας, αισθανόμαστε ως facilitator, αυτό το οποίο είναι στον τομέα της η Ergo Planning. Αυτό κάνουμε εδώ και περίπου ένα χρόνο, πέρα από το να ενημερώνουμε τους βουλευτές της συγκεκριμένης Επιτροπής για το τι κάνουμε σε επίπεδο αγροτεχνολογίας και καινοτομίας στην Ελλάδα και για το τι γίνεται διεθνώς. Πριν από την επαφή μου με την Επιτροπή, φυσικά η επαφή με τον αγροτικό τομέα ήταν ενός ανθρώπου που γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη και μεγάλωσε, που είχε μια επαφή με το χωριό της μάνας του, τη Βόλβη, εδώ δίπλα, και όχι με κάποιον άνθρωπο ο οποίος μπορούσε να εμβαθύνει στα θέματα της αγροτικής παραγωγής. Ερχόμενος όμως σε επαφή με τη συγκεκριμένη Επιτροπή, κατάλαβα ότι είναι ένας τομέας στον οποίο έχουμε εξαιρετικά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Έχουμε τεράστιο δυναμικό, έχουμε στελεχειακό δυναμικό πολύ μεγάλο και έχουμε ταυτόχρονα την αγροτική μας παραγωγή και ανθρώπους μέσα στην παραγωγή γύρω από αυτήν που μπορούν να την εξελίξουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Οι προκλήσεις λοιπόν της κλιματικής αλλαγής ουσιαστικά δημιουργούν και συνθήκες επισιστικής ανασφάλειας, θα έλεγα, ασφάλειας, και την ανάγκη για ψηφιακή μετάδοση. Μπορούμε να έχουμε μία απάντηση ουσιαστική και άμεση στην Ελλάδα? Μπορούμε. Μπορεί στον αγροτικό τομέα η απόσταση μεταξύ έρευνας και παραγωγής, μεταξύ έρευνας και κοινωνίας, αυτό που λέγεται καινοτομία, να υφίσταται? Δεν υφίσταται όμως σε άλλες πολλές μορφές της οικονομίας. Ούτε η συνεργασία, που είναι ο κρίσιμος παράγων αυτής εδώ της ημερίδος, είναι η λέξη η οποία αρμόζει σε άλλους τομείς της οικονομίας μας όσον αφορά την καινοτομία. Αυτά εδώ τα οποία έχετε καταφέρει, αυτές οι ομάδες, δεν είναι απλά θεσμικά οχήματα. Είναι ζωντανά κύτταρα καινοτομίας που φέρνουν σε επαφή γεωργούς, ερευνητές και επιχειρηματίες, αλλά και την τοπική αυτοδιοίκηση, όπως και τεχνολογικούς φορείς. Μακάρι να είστε το παράδειγμα, ώστε αυτό να ακολουθηθεί, όπως είπα και πριν, και σε άλλους τομείς. Η ενίσχυση λοιπόν της αγροτικής καινοτομίας δεν είναι μόνο οικονομική ανάγκη, αλλά είναι στρατηγική επιλογή για μια βιώσιμη ανάπτυξη. Είναι ένας τρόπος να κρατήσουμε τους νέους μας στην Ελλάδα. Η εφαρμογή προηγμένων τεχνολογιών, όπως τα αισθήματα αυτόματης παρακολούθησης του μικροκλίματος, οι έξυπνοι αισθητήρες, οι τεχνολογίες αρδευτικών συστημάτων, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, δημιουργούν τις δυνατότητες για μια πιο αποδοτική και βιώσιμη αγροτική παραγωγή. Η τεχνητή νοημοσύνη, που κάποιοι τη φοβόμαστε, μας βοηθάει να δημιουργήσουμε συστήματα συλλογής δεδομένων και έτσι επιτρέπει ή θα επιτρέψει τους αγρότες μας να παίρνουν τις κατάλληλες αποφάσεις στον κατάλληλο χρόνο. Τι να πω για την καινοτομία των θερμοκηπίων, που έχει σημειώσει εντυπωσιακή πρόοδο τα τελευταία χρόνια, ή για την υδροπονία, την αεροπονία, όπως επίσης και την τεχνολογία της ευφυούς γεωργίας, που εισάγει τη χρήση αισθητήρων, δορυφορικών δεδομένων και τεχνητής νοημοσύνης. Ακόμη η τεχνολογία των αυτόνομων οχημάτων και ρομπότ ενισχύει την αγροτική παραγωγή. Και η αναγεννητική γεωργία αναφέρεται στην καινοτομία, όπως ταυτόχρονα διαδραματίζει τεράστιο ρόλο η τεχνολογία που αφορά τον άνθρακα. Τέλος, η επιτυχία των συνεργασιών
δεν είναι αυτονόητη. Απαιτεί θεσμική υποστήριξη, διαρκή κατάρτιση, ανοιχτά δεδομένα, και τα ανοιχτά δεδομένα δεν είναι κάτι το οποίο είναι προφανές, και ένα πλαίσιο εμπιστοσύνης. Ο ρόλος της πολιτείας είναι κρίσιμος, να δώσει κίνητρα και να εξασφαλίσει διαφάνεια. Η ελληνική αγροτική παραγωγή μπορεί και οφείλει να γίνει πιο ανθεκτική, πιο εξωστρεφής, πιο έξυπνη. Συγχαρητήρια και πάλι στους διοργανωτές για την πρωτοβουλία. Δεν είναι πολύ απλό ένα πρωινό να έχεις γεμάτη αυτή την αίθουσα, και αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα, φίλε Βασίλη, ότι κάτι κάνετε καλά. Και βέβαια να ζητήσω συγγνώμη γιατί ακόμη δεν σας κάλεσα στη Βουλή. Έχω καλέσει σε πρώτη φάση όσον αφορά την αγροτική παραγωγή, έχω καλέσει τα γεωπονικά πανεπιστήμια να μας εξηγήσουν την έρευνα που κάνουν εκεί, και αυτή η έρευνα πώς φτάνει στην κοινωνία, πώς φτάνει στον αγρότη. Είναι ώρα να καλέσω εσάς μαζί με 2 ακόμη ανθρώπους ή εταιρείες που είναι στο ίδιο επίπεδο με την Ergo Planning, και να μας εξηγήσετε πόσο ο ιδιωτικός τομέας ουσιαστικά συμβάλλει ώστε η καινοτομία να αναπτύσσει συνεχώς στην Ελλάδα την αγροτική παραγωγή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Η πρόσκληση γίνεται αποδεκτή. Να ορίσουμε την ημέρα, Βασίλη. 2 φορείς ακόμη θέλουν να εκπροσωπηθούν σε ένα ευρωπαϊκό συνέδριο. Το ένα είναι το Υπουργείο Ανάπτυξης και διάλεξε να εκπροσωπηθεί από έναν άνθρωπο που είναι από τη Μακεδονία, τον υφυπουργό της, είναι ο κύριος Καλαφάτης, ο οποίος είναι για θέματα έρευνας και τεχνολογίας. Μην το ψάχνετε, δεν είναι μαζί μας σήμερα, αλλά έχει στείλει το μήνυμα με ένα βίντεο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο πρωτογενής τομέας ήταν, είναι και θα είναι στην πρώτη γραμμή της αναπτυξιακής προσπάθειας της χώρας στη νέα εποχή. Και μάλιστα θα πρέπει να εστιάσουμε το ενδιαφέρον μας σε 2 έννοιες. Στην καινοτομία και στη συνεργασία. Έννοιες που είναι και βασικά χαρακτηριστικά της σημερινής εκδήλωσης. Είναι πράγματι μια νέα εποχή που ανατέλει και για την αγροτική οικονομία, την αγροτική ανάπτυξη, ιδιαίτερα την αγροδιατροφή. Είναι μια εποχή η οποία ουσιαστικά προσδιορίζεται από την τεχνολογική εξέλιξη, από τη δυνατότητα να βρούμε καινοτόμες λύσεις, από τη δυνατότητα να βοηθήσουμε τους ανθρώπους του αγροτικού τομέα, ώστε πολύ πιο φθηνά, γρήγορα και παραγωγικά να φέρουν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Και βεβαίως είναι σημαντικό να αναδεικνύουμε και καλές πρακτικές, επιτυχημένα παραδείγματα του πώς μπορεί δηλαδή η εξέλιξη, η καινοτομία, η τεχνολογική εξέλιξη να επιδράσει με θετικό τρόπο, ώστε να έχουμε και καλύτερα προϊόντα, πιο ποιοτική και ανταγωνιστική αγροτική οικονομία και βεβαίως πιο ωφελούμενος στο τέλος της ημέρας και τους αγρότες αλλά και όλη την κοινωνία. Γι' αυτό το λόγο και η σημερινή εκδήλωση έχει ιδιαίτερη σημασία και θα ήθελα με αυτόν τον τρόπο να εκφράσω τις ευχαριστίες στους διοργανωτές, γιατί μέσα από αυτήν την εκδήλωση όλοι θα γίνουμε σοφότεροι και σίγουρα θα βγάλουμε πάρα πολύ χρήσιμα συμπεράσματα για το πώς μπορούμε να πορευτούμε από εδώ και πέρα με αιχμή του δώρατος την τεχνολογική εξέλιξη. Συγχαρητήρια λοιπόν και πάλι στους διοργανωτές. Καλή επιτυχία. Οπότε κλείνουμε και με... όχι, μας λείπει το Υπουργείο, το κεντρικό Υπουργείο που παίζει. Ξέρει κανείς, θυμάται κανείς το όνομα? Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Ήταν να είναι εδώ ο Υπουργός. Έχουν ένα έκτακτο συμβούλιο και μας έστειλε μήνυμα μέσα από το κοντρόλ ο κύριος Σταμενίτης, ο Υφυπουργός. Ας το δούμε και αυτό και να μπούμε κατευθείαν μετά στο κύριο μέρος της εκδήλωσης. Αγαπητοί διοργανωτές, κυρίες και κύριοι, αρχικά να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκλησή σας και να σας ζητήσω την κατανόησή σας, καθώς ανηλυμένες υποχρεώσεις επέφεραν αλλαγές στο πρόγραμμά μου και δεν μου επιτρέπουν να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας.
Το συνέδριο που διοργανώνεται σήμερα από την Ergoplanning και την Q-Lab είναι αφιερωμένο στη κοινοτομία και τη συνεργασία στον αγροδιατροφικό τομέα, μας δίνει τη δυνατότητα να πραγματευτούμε και να οδηγηθούμε μέσα από τον διάλογο και την κατάθεση απόψεων σε χρήσιμα συμπεράσματα σχετικά με το μέλλον του πρωτογενούς τομέα και τη δυνατότητά μας να προχωρήσουμε στη νέα εποχή των νέων τεχνολογιών. Είναι ένα σημείο συνάντησης, ένας ζωντανός κόμβος δικτύωσης, από τον οποίο μπορούν να προκύψουν νέες συνεργασίες, νέες ιδέες και νέες προοπτικές ανάπτυξης για ολόκληρο τον αγροδιατροφικό τομέα της χώρας μας. Δεν χωρά αμφιβολία ότι ο τομέας της γεωργίας αντιμετωπίζει μία μεγάλη πρόκληση, αυτή της κλιματικής κρίσης, η οποία πια είναι μια πραγματικότητα. Οι ήδη συνέπειές της είναι ορατές, μας επηρεάζουν και μας αναγκάζουν να προχωρήσουμε σε προσαρμογές, σε νέες πρακτικές και νέες μεθόδους. Είναι κοινώς αποδεκτό ότι τα παραδοσιακά εργαλεία δεν μπορούν να δώσουν απαντήσεις στις σύγχρονες προκλήσεις με τις οποίες έρχεται αντιμέτωπη η γεωργία. Σε αυτό το πλαίσιο άλλωστε, η συζήτηση για το μέλλον του πρωτογενούς τομέα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης επικεντρώνεται στην ανάγκη για βιωσιμότητα και ανθεκτικότητα. Έχοντας λοιπόν αναγνωρίσει από νωρίς αυτή την ανάγκη, στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων αξιοποιούμε τα χρηματοδοτικά εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας, με πρώτο και βασικότερο το στρατηγικό σχέδιο της κοινής αγροτικής πολιτικής 23-27, αλλά και το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Και είναι γεγονός ότι ένα πολύ μεγάλο τμήμα των πόρων αυτών των χρηματοδοτικών εργαλείων κατευθύνεται στην ανάπτυξη των νέων τεχνολογιών, που θα καθορίσουν άλλωστε και το πέρασμά μας στη νέα εποχή της πρωτογενούς παραγωγής. Ήδη εφαρμόζουμε μια ολοκληρωμένη στρατηγική που προωθεί την καινοτομία, προωθεί την κατάρτιση των ανθρώπων της πρωτογενούς παραγωγής και αναπτύσσει παράλληλα μεγάλα και μικρά έργα υποδομών, προωθεί την μετάβαση σε νέες καλλιεργητικές πρακτικές. Ενώ δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα στη συνεργασία με τους επιστημονικούς φορείς, την πανεπιστημιακή κοινότητα, το εξειδικευμένο προσωπικό και τους ιδιώτες γεωπόνους γεωτεχνικούς. Συνεργασίες που μας δίνουν τη δυνατότητα να οδηγούμε σε πρακτικές λύσεις για πραγματικά προβλήματα, αλλά και να αντλούμε γνώση και έμπνευση από παραδείγματα επιτυχημένης εφαρμογής καινοτομίας. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν κατευθύνουμε πόρους από το Πρόγραμμα Αγροτικής Ανάπτυξης και το τώρα στρατηγικό σχέδιο της κοινής αγροτικής πολιτικής, με σκοπό τη διασύνδεση της έρευνας με την παραγωγή μέσω της πιλωτικής εφαρμογής έργων και τη δημιουργία επιχειρησιακών ομάδων με στόχο την ενίσχυση της βιωσιμότητας και της παραγωγικότητας της γεωργίας ή την προστασία του περιβάλλοντος και την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή. Κυρίες και κύριοι, οι προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο αγροδιατροφικός τομέας είναι πολύ μεγάλες και σίγουρα το έργο μας δεν είναι εύκολο. Είμαστε όμως προετοιμασμένοι, έχουμε τα διαθέσιμα εργαλεία και εργαζόμαστε και την ορθολογικότερη χρήση τους. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που μου δώσατε να εκφράσω ορισμένες σκέψεις από την οπτική του Υπουργείου μας αναφορικά με την ανάγκη της εισαγωγής καινοτομίας, αλλά και την ανάπτυξη των συνεργασιών στο πρωτογενή τομέα. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας και συνολικά για τις δράσεις σας. Καλή συνέχεια στις εργασίες του συνεδρίου με χρήσιμα συμπεράσματα που θα θέσουν νέα ερωτήματα και θα μας δείξουν νέους χρήσιμους δρόμους. Σας ευχαριστώ πολύ. Και κάπου εδώ έχει τελειώσει το κομμάτι των θεσμικών φορέων, οι οποίοι εκφράζονται για ένα τέτοιο συνέδριο, και είναι πολύ σημαντικό για εμάς, γιατί όταν οι φορείς στηρίζουν τέτοιες δράσεις, τότε οι πρωταγωνιστές πρέπει να παίξουν καλύτερα το ρόλο τους. Και ποιοι είναι οι πρωταγωνιστές? Τι είπε ο Βασίλης στην αρχή? Facilitator. Όχι, ο πρωταγωνιστής δεν είναι ο facilitator, πρωταγωνιστής είναι ο παραγωγός, πρωταγωνιστής είναι ο ερευνητής, κάτω από το πρόβλημα, το οποίο πρέπει να λύσουν, και ο facilitator είναι για να βοηθήσει για να λυθεί το θέμα αυτό. Άρα βλέπουμε μία συνεργασία.
Και θα δώσουμε τώρα το λόγο σε 41 προγράμματα. Η σκέψη ήταν η εξής. Τα 41 προγράμματα έχουν φέρει πολλά αποτελέσματα, αλλά δεν γίνεται να το κάνουμε εδώ. Ανήκουν όμως όλοι σε πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας έχει να κάνει με οτιδήποτε απασχολεί την Ευρωπαϊκή Ένωση, μέρος της οποίας είναι και η Ελλάδα. Το ένα θέμα τι κάνουμε με τους πόρους. Οι πόροι δεν είναι ατελείωτοι. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την ευζοία των ζώων. Όχι με τα ζώα, με την ευζοία των ζώων. Τι κάνουμε πάνω σε αυτό, κάποιοι το λένε ζωικό κεφάλαιο. Ο τρίτος πυλώνας έχει να κάνει με κάτι πολύ σημαντικό, την ψηφιοποίηση. Όλοι μιλάμε για AI, αλλά αν δεν υπάρχουν data, δεν μπορεί να γίνει καμία ανάλυση. Και το τελευταίο, εάν δεν υπάρχει αυτό, τσάμπα είμαστε όλοι εδώ. Επιχειρηματικότητα. Ναι, αλλά επιχειρηματικότητα στο δικό μας χώρο θα θέλαμε λίγο να τη δούμε. Οπότε χωρίσαμε τους 4 πυλώνες, φωνάξαμε πρωταγωνιστές, οι πρωταγωνιστές θα έρθουν επάνω και αντί να κάνουμε εμείς ερωτήσεις, ανοίξαμε μία πλατφόρμα και όσοι είναι παραγωγοί ή φίλοι μας έστειλαν τις ερωτήσεις. Οπότε εγώ θα κάνω τον άνθρωπο που ασκεί τις ερωτήσεις και οι πρωταγωνιστές μας θα δώσουν τις απαντήσεις. Οπότε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο πυλώνα και για να μην έχουμε παρουσιάσεις, είπαμε να φτιάξουμε ένα βίντεο τι έγινε στον πρώτο πυλώνα με τα προγράμματα αυτά. Μπορούμε? Ο πρώτος πυλώνας αναδεικνύει λύσεις που βοηθούν τον παραγωγό να ανταποκριθεί στις ολοένα πιο πιεστικές περιβαλλοντικές συνθήκες, μειώνοντας τη σπατάλη πόρων και ενισχύοντας την ανθεκτικότητα της καλλιέργειας. Έργα που εφαρμόστηκαν σε οριζόνες, σιτηρά, λαχανικά και φυτόρια δίνουν πρακτικές απαντήσεις σε ερωτήματα όπως πώς να εξοικονομήσω νερό, πώς να περιορίσω τη λίπανση, πώς να προστατεύσω το έδαφος. Οι τεχνολογίες που αναπτύχθηκαν, όπως αισθητήρες στο έδαφος, μοντέλα έξυπνης άρδευσης, επιτρέπουν στον παραγωγό να μειώσει τις εισρωές χωρίς να μειώσει την απόδοση. Υπολείμματα καλλιεργειών μετατρέπονται σε εδαφοβελτιωτικά, οργανικά υποστρώματα αντικαθιστούν την τύρφη και η διαχείριση του νερού γίνεται πιο στοχευμένα. Αυτά τα εργαλεία ενδυναμώνουν τον παραγωγό να διαχειριστεί το κόστος και να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της νέας ΚΑΠ. Μέσα από τις πιλωτικές εφαρμογές του πυλώνα, η αειφορία πάβει να είναι μια θεωρητική έννοια και γίνεται καθημερινή πρακτική. Στο πότισμα, στη λίπανση, στη διαχείριση της γης. Η καινοτομία, χωρίς να απαιτεί επενδύσεις υψηλής τεχνολογίας, προσφέρει άμεσα ωφέλη και κάνει πιο εφικτή τη μετάβαση σε μια γεωργία που αντέχει και αποδίδει, ακόμα και σε συνθήκες κλιματικής αβεβαιότητας. Το έργο SysRise προτείνει μια τεχνολογικά εξελιγμένη μέθοδο για την εξοικονόμηση νερού και τον έλεγχο της αλατότητας στους οριζόνες. Μέσω της εγκατάστασης αισθητήρων στάθμης και ηλεκτρικής αγωγημότητας παρέχονται σε πραγματικό χρόνο ειδοποιήσεις στον παραγωγό για την ανάγκη εκλειπτικής άρδευσης ή διακοπής παροχής. Το έργο SerbioPred αξιοποιεί τεχνικές τηλεπισκόπησης για την πρώιμη πρόβλεψη της βιομάζας και της απόδοσης στα σιτηρά. Μέσω της χρήσης δικτών δημιουργήθηκαν μοντέλα πρόγνωσης που βασίζονται σε πολυφασματικές δορυφορικές εικόνες και δεδομένα πεδίου. Το ήρισμα είναι ένα πρωτοποριακό έργο που υλοποίησε πιλωτικά ένα ολοκληρωμένο σύστημα έξυπνης άρδευσης βασισμένο σε αισθητήρες, προγνωστικά μοντέλα και εφαρμογή δεδομένων πεδίου. Το σύστημα σχεδιάστηκε να υπολογίζει με ακρίβεια το υδατικό ισοζύγιο, βελτιώντας τη χρήση του αρδευτικού νερού. Το έργο OFIE ανέπτυξε ένα μοντέλο υποστήριξης αποφάσεων για την ορθολογική διαχείριση της γεωργικής εκμετάλλευσης. Μέσω μιας διαδικτυακής πλατφόρμας, ο παραγωγός μπορεί να καταχωρεί εισρωές, καλλιεργητικές επεμβάσεις, αποδόσεις και κόστη, ενώ το σύστημα υπολογίζει δείκτες αποδοτικότητας, βιωσιμότητας και συμμόρφωσης με την ΚΑΠ. Το έργο Nitrios Vineyard εισήγαγε ένα ψηφιακό εργαλείο γεωργίας ακριβίας για την υποστήριξη αποφάσεων σε αμπελώνες. Χρησιμοποιώντας δορυφορικές εικόνες, αισθητήρες πεδίου και μοντέλα ανάπτυξης, παρέχει καθημερινές οδηγίες για λίπανση, άρδευση και φυτοπροστασία με βάση τις πραγματικές ανάγκες του κάθε τεμαχίου. Το έργο Soil Circle επιχειρεί να εισάγει στην πράξη ένα πρότυπο κυκλικής γεωργίας, μετατρέποντας τα αγροκτηνοτροφικά απόβλητα σε πιστοποιημένο εδαφοβελτιωτικό προϊόν με σήμαση Eco-Label. Μέσα από την πιλωτική εφαρμογή σε επιλεγμένες καλλιέργειες, αξιολογείται η χρήση compost ως εναλλακτική στα συνθετικά λιπάσματα με σκοπό τη μείωση του κόστους παραγωγής και του περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Το SerPred συνεχίζει την προσπάθεια του SerbioPred, εφαρμόζοντας και επεκτείνοντας τη μεθοδολογία πρόβλεψης απόδοσης σε αγρούς με σιτηρά,
βασιζόμενο σε δεδομένα αισθητήρων και δορυφορικές εικόνες. Πραγματοποιήθηκε εφαρμογή σε αγρούς με διαφορετικά μικροκλίματα στη Δυτική και Κεντρική Μακεδονία. Το έργο DSM COVAM δημιουργεί ένα ψηφιακό μοντέλο υποστήριξης αποφάσεων για τη συμμόρφωση με την ΚΑΠ και την ορθολογική διαχείριση του νερού. Μέσα από πολυκριτηριακή ανάλυση προτείνονται σενάρια καλλιεργητικών επιλογών σύμφωνα με τις δυνατότητες της εκμετάλλευσης και τους νέους κανόνες. Το έργο SAS RISE στοχεύει στη διαχείριση των γεωργικών υπολειμμάτων της καλλιέργειας ρυζιού με τρόπο βιώσιμο και αγροοικολογικά ωφέλιμο. Αντί για καύση ή εγκατάλειψη των υπολειμμάτων, εφαρμόστηκε μέθοδος κομποστοποίησης με χρήση ενεργών μικροοργανισμών, μπάκυλους, ασπέρκυλους, σιουντομόνας και επιταχυτών χώνευσης. Το έργο Substrate στοχεύει στην αντικατάσταση της τύρυφης στα υποστρώματα για φυτόρια, προωθώντας εναλλακτικές λύσεις βασισμένες σε υλικά κυκλικής οικονομίας, όπως το χωνεμένο υπόλειμμα, Digestate, από μονάδες βιοαερίου και το Compost. Οι δράσεις του έργου περιλαμβάνουν εργαστηριακή και πιλωτική αξιολόγηση 5 διαφορετικών μειγμάτων υποστρωμάτων σε δοκιμές ανάπτυξης φυταρίων διαφόρων καλλιεργειών. Το έργο PharmaMic εστιάζει στην αξιοποίηση μικορριζικών μυκήτων για την αύξηση της απορρόφησης θρεπτικών στοιχείων από τα φυτά, μειώνοντας ταυτόχρονα τις ανάγκες λίπανσης. Μέσα από πειραματικές εφαρμογές στην καλλιέργεια κρεμμυδιού, αξιολογήθηκε η επίδραση εμβολιασμένων φυτών σε σχέση με τις αποδόσεις, τη ριζική ανάπτυξη και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Το έργο Aroma Proveg διερεύνησε τη χρήση υπολειμμάτων ρίγανης τρίτης διαλογής ως μέσου φυτοπροστασίας σε λαχανοκομικές καλλιέργειες. Μέσα από πιλωτικές εφαρμογές σε θερμοκήπια και υπαίθριους αγρούς, μελετήθηκε η επίδραση της ρόγης ρίγανης στο έδαφος, με στόχο τη μείωση φυτοπαθογόνων όπως το Fusarium και το Verticillium. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε βλέπουμε τον πρώτο πυλώνα. Τι έχει γίνει? Έχει γίνει μία προσπάθεια. Όμως με τα βίντεο δεν βγάζεις άκρη. Σωστά, γιατί όλα φαίνονται τέλεια. Με τα βίντεο δεν μπορείς να καταλάβεις, γιατί οι εικόνες είναι γρήγορες. Με τα βίντεο μπορείς όμως να πάρεις την έμπνευση, να ρωτήσεις τους ανθρώπους που είναι πρωταγωνιστές κατά πόσον αυτά τα οποία έχουν γίνει είναι προϊόντα έρευνας, είναι προϊόντα τα οποία έχουν μπει στην αγορά ή τελικά χρειάζεται λίγο παραπάνω έρευνα. Οπότε θα ήθελα τους κυρίους που βρίσκονται στην ΕΒΕΑ, τον κύριο Μολασιώτη, τον κύριο Σχονίτη, τον κύριο Μπουρνάρη, την κυρία Καδογλίδου, τον κύριο Σφέτσα, τον κύριο Ψηλάντη, τον κύριο Γιοβανίδη και την κυρία Ζήγρα να ανέβουν με τη σειρά αυτή, παρακαλώ πάνω. Υπάρχει μικρόφωνο στον καθένα και κατανοώ ένα πράγμα, ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος, κοιτάξτε, είναι αμήλικτος, είναι απέναντί μας, οπότε κάνω έκκληση στο ταλέντο σας, γιατί έχετε μόνο από 2 ερωτήσεις ο καθένας. Κύριε Μολασιώτη, είστε από εδώ ή όλοι από κάτω, αν έχει την καλοσύνη, για να σας βλέπω κιόλας. Πολύ ωραία. Κύριε καθηγητά, ξεκινάμε κατευθείαν. Είστε στο πρόγραμμα Νήτρεος. Η ερώτηση είναι κατευθείαν από παραγωγό. Μπορεί να είμαστε ανταγωνιστικοί με τα αποτελέσματα αυτά, αλλά χωρίς να αυξάνεται αυτό που λέμε το κόστος παραγωγής. Γίνεται? Ναι. Καλησπέρα καταρχήν. Καλησπέρα από μένα. Η απάντησή μου είναι ξεκάθαρα ναι, ότι μπορεί να μειωθεί το κόστος παραγωγής, δεδομένου ότι στο πλαίσιο του έργου εφαρμόστηκαν κάποιες τεχνικές ευφυής γεωργίας που έχουν να κάνουν με τη μείωση του κόστου παραγωγής και τις εξειδικευμένες ανά ελαιόνα εφαρμογές φυτοπροστατευτικών προϊόντων, λίπανσης και άρδευσης. Αυτή η προσέγγιση ξεκάθαρα μπορεί να μειώσει το κόστος παραγωγής, δεδομένου ότι πολλές φορές στην ολοκαλλιέργεια παρατηρείται μια μη ορθολογική χρήση χημικών πόρων. Και επίσης θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, τη μείωση του κόστου παραγωγής, γιατί και για την περιβαλλοντολογική βιωσιμότητα, αλλά και για την βιωσιμότητα της καλλιέργειας της ελιάς στην Ελλάδα, δεδομένων των δομικών προβλημάτων που υπάρχουν, που έχουν να κάνουν με το υψηλό κόστος παραγωγής. Κύριε Σχονίτη, ερώτησή σας στο πρόγραμμα Substrate. Και μας λέτε εδώ ότι
θα αντικαταστήσουμε την τύρφη με οργανικά προϊόντα από κυκλική οικονομία, δηλαδή από τα χωνεμένο υπόλοιμα μονάδας βιοαερίου. Γιατί αυτό είναι καλό? Ακούγομαι? Πολύ καλά. Καλησπέρα σε όλους. Βασικά έχουμε το πολύ σοβαρό πρόβλημα ότι η τύρφη είναι ένα προϊόν το οποίο το εξορίσουμε. Ουσιαστικά είναι ο ορυκτός άνθρακας, είναι όπως είναι το πετρέλαιο. Ήδη η Αγγλία έχει σταματήσει την εξόρυξη. Έχουμε προβλήματα διάθεσης αυτή τη στιγμή από τις χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, από τη Ρωσία και λόγω του πολέμου. Και προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα πρέπει να αντικατασταθεί, γιατί οι φυτοριούχοι οι οποίοι παράγουν τα φυτάρια μέσα στους... πώς τα λέμε, ρεσάκια αυτά. Μπράβο αυτά. Και μέσα πρέπει να αντικατασταθεί αυτό το πράγμα έτσι ώστε να μπει κάτι άλλο το οποίο να είναι άμεσα διαθέσιμο, να είναι βιώσιμο και να μην δημιουργεί προβλήματα τα οποία είναι προβλήματα διάθεσης. Αυτή τη στιγμή, μέσα από το έργο Substrate, εμείς καταφέραμε να χρησιμοποιήσουμε το χωνεμένο υπόλοιμα των βιοαερίων, να αντικαταστήσουμε 25 έως 50% την τύρφη, με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Είδαμε ότι έχουμε ουσιαστικά και έξτρα προσθήκες θρεπτικών. Τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά είναι ίδια έως και καλύτερα σε ορισμένες περιπτώσεις. Απλά αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να σταντάρουμε τις διαδικασίες οι οποίες αφορούν τη χρήση. Θέλουμε ένα πιο αυστηρό νομικό πλαίσιο. Χρειαζόμαστε την εμπλοκή και ερευνητικών φορέων οι οποίοι να σταντάρουν τη διαδικασία της χρήσης και της ανάμειξης και με άλλα προϊόντα, γιατί όπως καταλαβαίνετε η τύρφη θα σταματήσει. Το Digestate από μόνο του δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Έχουν πέσει κάποιες προτάσεις στο τραπέζι για άλλα οργανικά απόβλητα, τα οποία δημιουργούν ένα καλό μείγμα, και αυτό είναι και ένα επόμενο στάδιο στα επόμενα έργα που θα κατεβούν με το καινούριο έργο, με το καινούριο, όχι, μέτρο 16, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι τώρα, στο οποίο είναι το επόμενο βήμα που θα κάνουμε σαν ΕΛΓΟ, στη συνεργασία με την Ergoplanning. Ωραία. Να κρατήσουμε στο μυαλό, αφού είναι κάτι το οποίο δεν έχει φτάσει σε τελικό στάδιο και έχει βελτίωση, αν υπάρχει κάποιος που θα ενδιαφερθεί αργότερα να μπει στο επόμενο πρόγραμμα, είναι μια ακόμα ευκαιρία. Ευχαριστούμε. Κύριε Μπουρνάρη, ερώτηση. Είδαμε κάτι ωραία εργαλεία τα οποία φτιάξατε και από ό,τι κατάλαβα είναι δύο πράγματα. Το ένα είναι η συμμόρφωση με την ΚΑΠ και το άλλο είναι, αν τελικά συμμορφωθούμε μέσω τα προγράμματα, υπάρχει μια καλύτερη προοπτική για χρηματοδότηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Εμείς στα έργα μας φτιάξαμε ένα σύστημα υποστήριξης αποφάσεων με μοντέλα πολυκριτηριακής ανάλυσης και ταυτόχρονα δημιουργήσαμε και μια πλατφόρμα όπου ο παραγωγός μπορούσε καθημερινά να προσθέτει τις καλλιεργητικές του φροντίδες. Μέσα από το σύστημα υποστήριξης αποφάσεων, ο παραγωγός μπόρεσε να συμμορφωθεί πλήρως και να κατανοήσει και να συμμορφωθεί πλήρως με όλες τους κανονισμούς που είχε το κάθε μέτρο στο οποίο συμμετείχε, αλλά και να μπορέσει μέσω από την καταχώρηση των καλλιεργητικών φροντίδων καθημερινά να μειώσει το κόστος παραγωγής. Ήταν αυτά τα δύο βασικά αποτελέσματα που είχαμε από το πρόγραμμα. Όσον αφορά το δεύτερο που λέτε για τα χρηματοδοτικά εργαλεία, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι ξέρει ποιοι είναι οι κανόνες, ξέρει τι έχει ο ίδιος και οπότε μπορεί να κάνει μελλοντικές αιτήσεις χρηματοδότησης σε οποιοδήποτε μέτρο της ΚΑΠ, αλλά και σε δράσεις είτε εθνικών είτε άλλων προγραμμάτων, είτε στο μέτρο 16 μελλοντικά, όπως φαίνεται. Για μας φάνηκε πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπαν όλοι πριν, η συνεργασία. Δηλαδή, εγώ σαν καθηγητής φτιάχνω συστήματα υποστήριξης αποφάσεων εδώ και χρόνια, αλλά δεν τα είχα τεστάρει ποτέ σε πραγματικό πιλωτικό αγρό. Μέσα από τους πιλωτικούς αγρούς είδαμε ότι πραγματικά λειτουργούν και ότι πραγματικά έχουν αποτελέσματα. Εξαιρετικό. Μ' ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Το βάζουμε στην άκρη. Κυρία Καδογλίδου, είστε από την ερευνήτρια στον ΕΛΓΟ. Λέει μια περίεργη ερώτηση. Ποιες είναι οι σημαντικότερες καινοτομίες που πλέον εισάγονται στην διαχείριση φυσικών πόρων και αν αυτές οι καινοτομίες μπορούν να εφαρμοστούν από αύριο κανονικά? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Μιλάμε για τις καινοτομίες συγκεκριμένου έργου, στο οποίο ήμουν επιστημονικά υπεύθυνη εκ μέρους του ΕΛΓΟ,
Το έργο το δικό μας είχε τίτλο η αξιοποίηση των υποπροϊόντων αρωματικών φυτών για τη φυτοπροστασία σε λαχανοκομικές καλλιέργειες, στα κυπευτικά. 4 εταίρους είχε το έργο μας. Ήμασταν εμείς, ο ΕΛΓΟ Δήμητρα δηλαδή, το Ινστιτούτο Γενετικής Βελτίωσης και Φυτογενετικών Πόρων, η ErgoPlanning, πολύτιμη η συνεισφορά της στην διοικητική και στην οικονομική διαχείριση του έργου. Και από την παραγωγική βάση συνεργάστηκα άψογα με 2 παραγωγούς. Πρώτα την ιδιωτική κεφαλουχική εταιρεία Veg Day από την Εραδιστό και από τα βασιλικά με τον κύριο Θέο Μιλτιάδη. Στα θερμοκήπια του, σε καλλιέργεια ντομάτας και μελιτζάνας, καθώς επίσης σε πιλωτικούς αγρούς του κυρίου Μπαναχάρη, σε χλωρό κρεμμύδι, μελετήσαμε αυτά που θα σας περιγράψω τώρα. Καταρχήν, η καινοτομία του έργου έγκυται στο γεγονός ότι θέλαμε να εκμεταλλευτούμε την αλληλοπάθεια που έχουν τα αρωματικά φυτά και πιο συγκεκριμένα τα υποπροϊόντα, τα ξερά κλαδάκια που μένουν έπειτα από τη συγκομιδή της ρίγανης, πώς αυτά, γνωρίζοντας ότι έχουν αλληλοπάθεια, θα μπορούσαμε να τα εκμεταλλευτούμε έτσι ώστε να προσδώσουμε φυτοπροστασία σε λαχανοκομικές καλλιέργειες. Γνωρίζουμε, ειδικά όσοι από εδώ καλλιεργούν κυπευτικά, αλλά και βαμβάκι και καλοπιστικά, ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με κάποια παθογόνα εδάφους που λέγονται αδρομικώσεις. Είναι μύκητες που ανήκουν στο γένος Verticillium, το Verticillium dali και Fusarium. Κάθε καλλιέργεια έχει το δικό της υποείδος ως προς το φουζάριο. Εμείς λοιπόν μελετήσαμε, κάναμε την καινοτομία που με ρωτάτε, σε συνθήκες παραγωγού και σε επίπεδο φυτορίου, σε παραγωγή δηλαδή νεαρών σποροφύτων, πώς, εάν αυτά είναι μολυσμένα και εμείς προσθέσουμε συγκεκριμένες ποσότητες από το υποπροϊόν της ρίγανης, τι επίδραση έχουμε, αν ασκείται φυτοπροστατευτική δράση. Και σε ένα δεύτερο επίπεδο, σε πιλωτικούς αγρούς, είδαμε αν βελτιώνεται η γονιμότητα του εδάφους, καθότι το υλικό αυτό είναι οργανικό. Όλο αυτό που σας περιγράφω, στην ουσία εναρμονίζεται πλήρως με την ευρωπαϊκή περιβαλλοντική πολιτική, υιοθετεί μάλλον ορθές πρακτικές καλλιέργειας. Είναι ένα κομμάτι κυκλικής οικονομίας, καθότι επιστρέφουμε κάποιο μέρος του οικοσυστήματος, αυτό το υποπροϊόν, το υπόλοιμα, στο συνολικό οικοσύστημα. Και τελικά τα αποτελέσματα δείχνουν ότι, ιδιαίτερα στην περίπτωση μελιτζάνας, έξω υπάρχει κάποια βελτίωση σε αγροφυσιολογικές παραμέτρους, παραγωγικότητα και απόδοση. Και ως προς την παραγωγή σποροφύτων, ναι, μπορούμε να βοηθήσουμε, να συμπληρώσουμε, μέχρι και 45 μέρες μετά, μάλλον να το πω έτσι, ασκείται φυτοπροστατευτική δράση, μικητοστατική σίγουρα, από την ενσωμάτωση του υλικού αυτού στο υπόστρωμα καλλιέργειας. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να κρατήσουμε στο μυαλό ότι αυτή η χλωρίδα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Θα το δούμε και μετά στο επόμενο πυλώνα που έχει με την ευζοία. Αυτή η ρίγανη έχει κάτι μαγικό και για τα άλλα φυτά αλλά και για τα ζώα. Ευχαριστούμε. Επόμενη ερώτηση πηγαίνει στον κύριο Σφέτσα, ο οποίος μετράει, όλη την ώρα μετράει. Είστε στην QLab. Θέλω να σας πω, μπορείτε να μας βοηθήσετε λίγο πώς μετράτε τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής και αν τελικά μπορούν να αντιμετωπιστούν όλα αυτά. Νομίζω ότι η απάντηση έχει να κάνει με το προλαμβάνει. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε για να περιορίσουμε τα αέρια του θερμοκηπίου που συμβάλλουν σε πολύ μεγάλο βαθμό στην κλιματική αλλαγή είναι να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα στην πηγή του. Να πω 2 παραδείγματα από τα έργα που τρέξαμε. Στο έργο Sus Rice αντικείμενο ήταν μια ορθή γεωργική πρακτική, δηλαδή να αντικαταστήσουμε την καύση των υπολειμμάτων στις οριζοκαλλιέργειες, το οποίο παράγει πολύ διοξείδιο του άνθρακα, με την παραγωγή από την υπολειμματική φυτική βιομάζα κομποστοποιημένου υλικού. Αυτό είναι μια λύση η οποία έχει και φιλοπεριβαλλοντικό στόχο και μείωση των αερίων του θερμοκηπίου. Οι μετρήσεις, για να απαντήσω στο αρχικό ερώτημα, είναι άμεσες, δηλαδή αέρια του θερμοκηπίου. Τέτοια είναι το μεθάνιο, το διοξείδιο του άνθρακα, το υποξίδιο του αζότου κτλ. Αυτά είναι αέρια τα οποία
δημιουργούν ένα νέο θερμοκήπιο, όπως τα έλεγε εδώ και ο κύριος Μπάτσης, τα οποία περικλείουν την ενέργεια της ηλιακής ακτινοβολίας και θερμαίνουν το υλικό που είναι από κάτω η ατμόσφαιρα. Με αποτέλεσμα να έχουμε υψηλότερη μέση θερμοκρασία και πολλά άλλα. Αυτό είναι αλήθεια, γιατί και ο κύριος Μπάτσης πιο πριν μας μοιράστηκε ότι τελικά και στο θερμοκήπιο οι επιχειρήσεις από εδώ και πέρα θα πρέπει να δείχνουν και τη συμμόρφωσή τους ή τέλος πάντων την επίδοσή τους πάνω στο διοξείδιο του άνθρακα. Οπότε ευχαριστούμε. Η επόμενη ερώτηση είναι στον κύριο Υψηλάντη, ο οποίος είναι και η φίρμα από ό,τι είδαμε στο βίντεο. Κύριε Υψηλάντη, είσαστε στο πρόγραμμα Pharmamic. Η ερώτηση εδώ του παραγωγού είναι ποιες είναι οι βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίστηκαν στην πράξη κατά την εφαρμογή των λύσεων και πώς εσείς τις ξεπεράσατε. Ναι, καλησπέρα. Βασικά το πρόγραμμα Pharmamic είχε δύο σκέλη. Το ένα ήταν η παραγωγή μικορυζικού εμβολίου από τον ίδιο τον παραγωγό και το δεύτερο ήταν η εφαρμογή στο έδαφος, αλλά σε κλίμακα αγρού, δηλαδή μεγάλη κλίμακα. Αυτό έχει την πρόκληση να βρούμε έναν τρόπο πώς ακριβώς θα σκορπίσουμε, πώς θα εφαρμόσουμε στο έδαφος το εμβόλιο. Οπότε προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι σαν τυποποίηση μέσω ενός πελετοποιητή, το οποίο όμως δεν δούλεψε ιδιαίτερα, γιατί ο πελετοποιητής ήταν φτιαγμένος για φυτικό υλικό και όχι για ένα υπόστρωμα όπως ο βερμικολίτης, για παράδειγμα, ή ο αταπουλγίτης. Οπότε αυτό που κάναμε τελικά είναι μετατρέψαμε το ριζικό σύστημα σε σκόνη, που το έκανε ο πελετοποιητής, το αναμίξαμε πίσω με το υπόστρωμα, το οποίο περιείχε και άλλες αναπαραγωγικές μονάδες του μύκητα και στη συνέχεια εφαρμόστηκε τη μία χρονιά με τη σπαρτική μηχανή και στη δεύτερη χρονιά δοκιμάσαμε επίσης να κάνουμε και εφαρμογή με το χέρι πάνω στα σαμάρια που μπήκαν τα κρεμμύδια. Αρκετά ενδιαφέρον, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά. Θα κάνουμε ερωτήσεις μετά πάνω σε αυτό. Κύριε Καραγιωβανίδη, είσαστε στα δύο προγράμματα, SysRISE και SERPRED, από ό,τι βλέπω. Η ερώτηση από παραγωγό είναι τι παραδείγματα στρατηγικών συνεργασιών μεταξύ αγροτών, επιχειρήσεων και ερευνητών αναδείχθηκαν ως καλές πρακτικές στο πλαίσιο αυτών των έργων. Καλησπέρα και από μένα. Ουσιαστικά η συνεργασία του ΕΛΓΟ Δήμητρα, που είναι ο ακαδημαϊκός φορέας των ιδιωτικών εταιριών, των ιδιωτικών επιχειρήσεων όπως η Ergoplanning και τελικά των παραγωγών, είναι η ουσία όλων αυτών των ερευνητικών, φαντάζομαι, όπως και των δικών μας. Ουσιαστικά η εφαρμογή των ιδεών και των τεχνολογιών που έχουν αναπτυχθεί πάνω στην καθημερινότητα του αγρότη. Και στα δύο προγράμματα, το ένα αφορά σιδηρά και το άλλο αφορά οριζόνες, χρησιμοποιήθηκαν τεχνολογίες διαθέσιμες μεν, αλλά ίσως πιο σπάνια τις βλέπουμε σε πρακτικές εφαρμογές και δοκιμάστηκαν στον αγρό. Εκεί που οι αγρότες μας δίνουν την ανατροφοδότηση και βλέπουμε αυτό που σκεφτόμαστε εμείς στα εργαστήρια ή στις σχολές μας κλπ. Πώς εφαρμόζεται και τι άλλα προβλήματα μπορεί να προκύψουν κατά την εφαρμογή τους. Η σύμπραξη των τριών αυτών διαφορετικών κόσμων, να το πω έτσι, είναι η ουσία των προγραμμάτων αυτών. Οι ερευνητικές δομές, οι ιδιωτικές επιχειρήσεις με τεχνογνωσία ή τις όποιες γνώσεις προσφέρουν και τελικά ο τελικός αποδέκτης που είναι ο παραγωγός. Την αλήθεια τώρα, είμαστε μεταξύ μας. Ήταν ικανοποιημένα τα τρία μέρη. Μαλώσατε, τι κάνατε στο τέλος? Δεν μαλώσαμε, όχι, δεν είχαμε προβλήματα, δεν μαλώσαμε. Νομίζω ήταν ικανοποιημένα και τα τρία μέρη, μπορώ να πω. Ναι. Όμορφα. Κυρία Ζήγρα, μας είπε ο κύριος Φέτσας ότι πρόληψη, κάτι έτσι είπε. Εσείς ήσασταν στο πρόγραμμα Soil Circle. Οπότε η ερώτηση για εσάς είναι πώς συμβάλλουν τα αποτελέσματα των έργων αυτών γενικώς στην ενίσχυση της ανθεκτικότητας του αγροδιατροφικού τομέα απέναντι σε φυσικές κρίσεις. Εγώ δεν ξέρω αν είναι φυσικές καταστροφές, αλλά είναι φυσικές κρίσεις, όπως είναι η ξηρασία, οι πλημμύρες. Έχουμε μηχανισμούς πρόληψης και τέλος πάντων αποκατάστασης, αν υπάρχει κάτι που έβγαλε το πρόγραμμα. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ πέρα και άκουσα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα πιο πριν, που αλληλοκαλύπτονται με όλα αυτά που κάνουμε όλοι. Όσον αφορά την ερώτησή μας, εγώ συμμετέχω με αυτό το πρόγραμμα, το Soil Circle, το κύκλο του εδάφους, όπως επίσης και με ένα άλλο που δεν συμμετέχουμε εδώ πέρα, το Combo Levander, που αφορά κομποστοποίηση. Στην μια περίπτωση του Soil Circle είναι με αστικά απόβλητα και στη δεύτερη με υπολείμματα από προστακτήριο λεβάντας. Και όλο αυτό, κομποστοποίηση, παραγωγή του κομπόστ
και εφαρμογή στο έδαφος. Γενικότερα θεωρώ ότι είναι μια έτσι ολοκληρωμένη απάντηση στην ανθεκτικότητα του αγροτικού τομέα αυτό το πράγμα. Σε πρώτη φάση η εφαρμογή του κόμπο στο έδαφος ενισχύει τη δομή του εδάφους, άρα μειώνει τη διάβρωση, ενισχύει στην οργανική ουσία μέσα στο έδαφος και κατά δεύτερο η παραγωγή κτηνοτροφικών φυτών που στη συνέχεια κτηνοτροφικών προϊόντων είναι ένα μέρος της κυκλικής οικονομίας όλο αυτό, αφού μειώνει και τα συμβατικά χημικά λιπάσματα και ενισχύει όλο αυτό όλη αυτή η κυκλικότητα. Τώρα, όσον αφορά την αποκατάσταση, αφού γίνει μια μελέτη του εδάφους, της ταξινόμησης του εδάφους, όπως επίσης και τις συνθήκες της περιοχής, τα κατακρινίσματα της εκάστοτε περιοχής, μπορεί να γίνει εφαρμογή του έδαφο-βελτιωτικού για την ενίσχυση του εδάφους. Ευχαριστώ. Είναι ανάποδο. Εμείς ευχαριστούμε. Από ό,τι έχω κατανοήσει, επειδή υπάρχει και ένα background σαν γεωπόνος, νομίζω ότι αυτό που λέτε πολλαπλασιάζει το αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν έχουμε κουρασμένα εδάφη και βάλουμε οργανική ουσία, πρώτα θα βοηθήσουμε τη σύνθεση και τη σύσταση. Το δεύτερο κομμάτι, όπως είπατε, θα βοηθήσουμε το κομμάτι που λέγεται γονιμότητα. Το τρίτο, πιθανόν, αυτό με τη συγκράτηση του νερού. Να θυμίσω σε όλους, εκτός από τη λέξη facilitator, να μας μείνει σήμερα και η λέξη resilience. Resilience σημαίνει ανθεκτικότητα και δεν είναι ένα άτομο, είναι ένα οικοσύστημα το οποίο θέλει, όπως είμαστε και εμείς. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε παλιά, βάλε πλάτη. Αυτό είναι το building resilience, δηλαδή πώς θα χτίσουμε την ανθεκτικότητα σε όλα αυτά τα οποία έρχονται. Δεύτερος γύρος, δύσκολες ερωτήσεις σε αγαπημένους ανθρώπους. Κύριε Μολασιώτη, πότε θα είναι έτοιμα τα εργαλεία από αυτό το πρόγραμμα να τα βάλουμε σε πράξη? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Η απάντησή μου είναι ότι, η εκτίμησή μου μάλλον είναι ότι πολύ σύντομα μπορεί να είναι αξιοποιήσιμα και στηρίζεται κυρίως σε δύο γεγονότα. Καταρχήν, να αναφέρω ότι στο πλαίσιο του έργου, όπως ανέφερα μάλλον και προηγουμένως, έγινε εφαρμογή ενός έξυπνου λογισμικού που αφορούσε τις καλλιεργητικές τεχνικές, κυρίως την άρδευση και τη λίπαση της ελιάς. Στο πλαίσιο του έργου, η εφαρμογή αυτή έγινε σε δύο πιλωτικά, το ένα στην περιοχή της Χαλκιδικής, σε Ρώνη της Χαλκιδικής, και το άλλο στην Πελοπόννησο, καλύπτοντας τα πιλωτικά αυτά δύο ευδιάκριτες κλιματολογικά και εδαφολογικά περιοχές, αλλά και διαφορετικές τύπου καλλιέργειας ελιάς, επιτραπέζια και υλοποίηση με ελιά. Επίσης, ένα άλλο δεύτερο σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι στο πλαίσιο του έργου πραγματοποιήθηκε εκπαίδευση των αγροτών στο λογισμικό αυτό, δηλαδή μπήκαμε στο λογισμικό, είδαν τα κτήματά τους, τις τεχνικές οι οποίες εφαρμόζονται, το πώς δουλεύει το σύστημα αυτό, και η αίσθηση που έχω είναι ότι τους προκάλεσε μια πολύ θετική εντύπωση και η ευκολία με την οποία μπορεί να είναι αυτό λειτουργικό. Συνεπώς, θεωρώ ότι, για να γυρίσω στο ερώτημά σας, ότι ναι, μπορούν σύντομα αυτά τα πράγματα να εφαρμοστούν, διότι τουλάχιστον από την μέχρι τώρα εμπειρία μου είναι ότι οποιοδήποτε τεχνολογικό επίτευγμα για να μπορέσει να περάσει στην πράξη χρειάζεται πιλωτική εφαρμογή και στη συνέχεια αυτό να γίνει σε μεγάλη κλίμακα, κάτι που έγινε στο έργο. Και επίσης, ίσως και το πιο σημαντικό είναι να πιστούν οι παραγωγοί για τη χρηστικότητα αυτού του εργαλείου. Ευχαριστώ γιατί το έχουμε φτιάξει έτσι. Δύο ερωτήσεις. Η πρώτη είναι τι ακριβώς βγάλαμε από το έργο και οι ερωτήσεις που ακούσατε. Και το δεύτερο, τι θα τα κάνουμε αυτά. Θα τα κάνουμε καμιά πολιτική, θα μπορέσουν να βοηθήσουν. Οπότε, κύριε Μολασιώτη, μου άρεσε αυτή η απάντηση, ότι γρήγορα γίνεται ήδη, μάλλον έχει δρομολογηθεί στο να γίνει εφαρμογή. Κύριε Ασκονίτη, φοβερή ερώτηση. Μας είπατε ότι θέλει δουλειά, αλλά επόμενα βήματα για ενσωμάτωση λύσεων αυτών που είπατε εσείς σε περιφερειακές ή εθνικές πολιτικές. Οι περιφερειακές και εθνικές πολιτικές δεν νομίζω ότι διαφέρουν, να έχουν ένα κοινό γνώμονα. Από τη στιγμή που πρόκειται για ένα απόβλητο, το μόνο που χρειάζεται είναι ένας ποιοτικός και υγειονομικός έλεγχος, να υπάρξει ένα πρωτόκολλο και ένα νομοθετικό πλαίσιο, το οποίο θα ελέγχει ουσιαστικά το μικροβιακό φορτίο και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του αποβλήτου, έτσι ώστε να πάει προς χρήση. Από εκεί και μετά έχει να κάνει με τους παράγοντες που θα βρίσκονται στο επιχειρησιακό επίπεδο,
του παραγωγού του αποβλήτου και του χρήστη. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε τα κατάλληλα μείγματα, να είναι ποιοτικά άρτιο αυτό που θα μπει μέσα στα φυτάρια, έτσι ώστε να πετύχουμε και το τελικό βέλτιστο προϊόν, το οποίο θα πάει προς διάθεση. Αυτό έχει ουσιαστικά, αυτή είναι η βάση, δεν είναι κάτι πολύπλοκο, είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Απλά πρέπει να γίνει πραγματικότητα και πρέπει να καταλάβει η πολιτεία ότι τα απόβλητα πλέον δεν είναι απόβλητα. Είναι και αυτά προϊόντα τα οποία μπορούν να ενσωματωθούν στην παραγωγική διαδικασία. Θα λέγατε ότι εκτός από την πολιτεία, εκτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση και όσοι είμαστε εδώ, να βοηθούσαμε και μερικές startups, να μπορούσαμε να είχαμε χρηματοδοτήσει τέτοιου είδους ιδέες. Τη χρηματοδότηση ήδη την πρώτη δράση, προφανώς θα πάμε και για τη δεύτερη. Ωραία, αυτό έλεγα. Όποιοι έχουν μια επιχειρηματική ιδέα θα μπορούσαν να τη χτίσουν πάνω από εδώ. Ευχαριστούμε. Επόμενη ερώτηση. Είδαμε και τη Βουλή και το Υπουργείο, είδαμε και την Περιφέρεια, ψηφιακός μετασχηματισμός. Ερώτηση. Όλα αυτά τα έργα που κάνετε εσείς, πώς βοηθάνε στην εκπαίδευση και αν τελικά μπορεί να βοηθάνε στον ψηφιακό μετασχηματισμό και αν έχει προχωρήσει καθόλου αυτή η ιστορία. Ή απλά είναι ωραίες κουβέντες να ακούμε. Θα ξεκινήσω με κάτι που έγινε παλαιότερα. Είχα κάνει μια πρόταση παλαιότερα που αφορούσε κάποιες ψηφιακά εργαλεία για τους αγρότες και η απάντηση από τους αξιολογητές ήταν ότι οι αγρότες είναι ψηφιακά αναλφάβητοι. Στην πράξη τώρα αυτό που είδαμε εμείς με τη χρήση αυτών των πλατφορμών και των ψηφιακών εργαλείων είναι ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι. Οι αγρότες συμμετείχανε, τα χρησιμοποίησαν μέσα φυσικά από τις εκπαιδεύσεις που κάναμε, τα εργαστήρια αλλά και την πιλωτική εφαρμογή. Συμμετείχαν συνεχώς, ζητούσαν τεχνική υποστήριξη, ζητούσαν τεχνικά εργαλεία και άλλες λύσεις στα προβλήματα και το πιο σημαντικό είναι πρότειναν ιδέες πώς να βελτιώσουμε αυτά τα εργαλεία. Άρα για μένα η απάντηση στην ερώτησή σας είναι ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός προχωράει, ότι οι αγρότες είναι έτοιμοι να δεχτούν τα ψηφιακά εργαλεία, μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν και πιστεύω ότι με τη δικιά τους βοήθεια και τα προγράμματα αυτά όπου συνεργάζονται τα πανεπιστήμια με τους πραγματικούς χρήστες, νομίζω ότι μπορούν να παραχθούν πάρα πολύ πολύτιμα αποτελέσματα. Να μην ξεχνάμε ότι αυτό μπορεί να μας εκπαιδεύσει σε πάρα πολλά πράγματα, οπότε σιγά-σιγά είναι μία βάση. Ακριβώς. Δεν εννοούμε ακριβώς αυτό, αλλά εννοούμε... Ναι, αλλά ακριβώς είναι αυτό που λέω πάντοτε όταν μου λέγανε στο παρελθόν. Έλεγα ότι πλέον 80χρονοι, και παίρνω παράδειγμα τον πατέρα μου, χρησιμοποιούν ένα smartphone και όχι μόνο ως τηλέφωνο, αλλά χρησιμοποιούν και όλα τα ψηφιακά εργαλεία. Εξαιρετικά. Κυρία Κατοκλείδου, ερώτηση. Ήταν αρκετά περίεργο η σκέψη να κάνετε κάτι, το οποίο θα ήθελα να το είχα σκεφτεί εγώ, αλλά δεν έχει σημασία. Θα μας πείτε λίγο ποια ήταν τα προβλήματα, ποιες ήταν οι προκλήσεις που αντιμετωπίσετε και πώς τις ξεπεράσατε. Γιατί στην αρχή καλή ιδέα, αλλά μετά πώς προχώρησε. Ναι. Ευχαριστώ για την ερώτηση και πάλι. Ναι, ήταν πολλές οι προκλήσεις. Μπορώ να εστιάσω στις πιο σημαντικές, στα περίεργα ζητήματα που τέθηκαν για το πώς θα υλοποιήσουμε την πρόταση σε σχέση με το υλικό που είχαμε. Ήταν, όπως είπαμε, υποπροϊόν της ρίγανης, τα ξερά κλαδιά, και υπήρχαν διάφοροι τρόποι να δουλέψουμε πριν κάνουμε την ενσωμάτωση. Θα το κομποστοποιήσουμε ή όχι. Θα το ενσωματώσουμε κατευθείαν στο έδαφος και θα περιμένουμε κάποιο χρόνο αυτό να ανοργανοποιηθεί. Επιλέξαμε το δεύτερο τρόπο. Είχαμε βέβαια και ένα σχετικό background, προηγούμενη γνώση. Επίσης, το υλικό αυτό πώς θα θρηματιστεί. Επιλέξαμε ειδικούς βενζινοκίνητους βιοθρηματιστές κλαδιών, αγοράστηκαν προκειμένου να κονιορτοποιήθηκε σχεδόν αυτό το υλικό πριν ενσωματωθεί. Έτσι μειώθηκε και το μέγεθος και η διαδικασία της ανοργανοποίησης επιτεύχθηκε πιο γρήγορα. Μία άλλη πρόκληση ήταν το πώς το υλικό αυτό πρακτικά θα εφαρμοστεί σε ευρεία κλίμακα στον αγρό ή στο θερμοκήπιο. Ως προς αυτό δεν είχαμε άλλη λύση, καθότι δεν μπορούσαμε ούτε με
την σπαρτική μηχανή, ούτε με λιπασματοδιανομής να το διαμοιράσουμε στον χωράφι, οπότε έγινε με το χέρι. Σε γραμμική εφαρμογή στο θερμοκήπιο και χίδιν στα πεταχτά στο χωράφι, έγινε και ο διαμοιρασμός και αργότερα η ενσωμάτωση με φρέζα. Είχαμε και άλλα προβλήματα, όπως το κλασικό που λέμε εμείς οι γεωπόνοι, ότι υπάρχει παραλλακτικότητα του εδάφους στις κλιματικές συνθήκες και αντιμετωπίστηκε επίσης με κλασικό τρόπο, δηλαδή όλο αυτό το πειραματικό σφάλμα που αφορούσε την εδαφοκλιματική παραλλακτικότητα, αντιμετωπίστηκε με επανάληψη του πειράματος στον χρόνο. 2 χρονιές πήγε λοιπόν, εγκαταστάθηκαν οι πιλωτικοί αγροί το 2023 και το 2024. Χαίρομαι γι' αυτό, γιατί ο πειραματισμός είναι βασικό κομμάτι της γεωπονικής επιστήμης, αλλά και του παραγωγού πάλι αυτό. Γι' αυτό υπάρχουν τα πειραματικά και τα αποδεικτικά, για να τα βλέπουμε και να τα συζητάμε. Κύριε Σφέτσα, βγάλατε ωραία αποτελέσματα. Ποια από αυτά μπορούν να πάνε στην υπόλοιπη Ελλάδα και το άγχος το δικό μου? Κάποια από αυτά μπορούν να γίνουν πρότυπα, να τα εξάγουμε κιόλας? Σαφώς. Πρώτα απ' όλα, στόχος του κάθε έργου είναι να έχει μια διάρκεια στο χρόνο. Και τι εννοώ? Ένα πετυχημένο έργο δεν τελειώνει ποτέ μετά την προγραμματική του περίοδο, μετά την τριετία. Τα συγκεκριμένα έργα, για να πιαστώ από το παράδειγμα, είχαν να κάνουν με την βιωσιμότητα, με την παραγωγή ενός κομποστοποιημένου υλικού, άρα με την παραγωγή ενός υλικού που έχει εμπορική εφαρμογή, χρησιμοποιώντας πρώτες ύλες, η πολυματική φυτική βιομάζα, ή στο άλλο έργο που είχε μηχανισμούς τηλεπισκόπησης, δηλαδή χρήση δεδομένων δορυφορικών για την λήψη αποφάσεων για λίπανση ή άρτευση. Άρα τι κάνει αυτό το έργο? Μας εξοικονομεί πόρους. Πρακτικά και τα δύο μας εξοικονομούν πόρους για να κάνουμε κάτι. Στη μία περίπτωση κομπόστ, στην άλλη περίπτωση το προϊόν μας με λιγότερο πότισμα, με λιγότερο υδατικό πόρο ή με λιγότερους πόρους ορυκτών που δημιουργούν μετά από πολλές διεργασίες χημικά λιπάσματα. Σαφώς, ένα πετυχημένο έργο μπορεί να πάει παρακάτω και συνεχίζει μέχρι να βρει 100% εφαρμογή στην κοινωνία. Το θεωρώ δεδομένο αυτό. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό, γιατί θυμάμαι τις παλιές εποχές όταν ταξίδευα στην Αλεξάνδρεια Μαθίας και το μοντέλο που ήταν κάποιος είχε ένα χειροστάσιο και είχε κάτι καλάμια και αυτή ήταν η μεθοδολογία που κάναμε. Έχουν περάσει τα χρόνια, έχουν γίνει πάρα πολλές μονάδες και τώρα βλέπω ότι παράγονται και αξίες πέρα από αυτό. Οπότε, κύριε, ευχαριστώ για αυτό. Θα τη συνεχίσουμε την κουβέντα. Κύριε Ψηλάντη, η ίδια ερώτηση με τον κύριο Μολασιώτη σας ήρθε και εσάς, η οποία λέει πώς μπορούν τα αποτελέσματα των έργων, αυτά που ήσασταν εσείς του Φαρμακή, να ενισχύσουν την ανταγωνιστικότητα χωρίς να αυξήσουν το κόστος παραγωγής. Καταρχήν χαίρομαι που άκουσα σήμερα να μιλάμε και για ανθεκτικότητα των εδαφών και για πολιτικές που είναι να εφαρμοστούν. Οπότε να θυμίσω επίσης τη νέα οδηγία που έχει ψηφιστεί, η οποία αναφέρεται στην παρακολούθηση και ανθεκτικότητα των εδαφών, όπου ο στόχος γενικότερα είναι να βελτιώσουμε την εδαφική υγεία, εμπολίσει να αυξήσουμε την οργανική ουσία στα εδάφη, με σκοπό να προσαρμοστούμε στην επερχόμενη κλιματική αλλαγή, ξηρασίες, αλατότητες, διαβρώσεις κτλ. Όλο αυτό από τη μία άποψη έχει σαν στόχο να μειώσουμε τις εισρωές ή να αυξήσουμε την αποτελεσματικότητά τους, οπότε αυτό δίνει οικονομικά κάποια ωφέλη. Από την άλλη όμως, η βελτίωση της υγείας στους εδάφους δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί κάποιος να αποτιμήσει χρηματικά, γιατί είναι και μακροπρόθεσμη η εφαρμογή και τα αποτελέσματα και ενώ ξέρουμε την γενικότερη κατεύθυνση και την γενικότερη αποτελεσματικότητα, δεν μπορούμε να το αποτιμήσουμε χρηματικά αυτό. Ωραία. Θα το πάρω και θα την πάω δίπλα την ερώτηση. Αισθητήρες. Data. Στο τέλος μπορεί με μία απλή κίνηση να καταλάβουμε τι πρέπει να κάνουμε. Γιατί από μετρήσεις χορτάσαμε. Θα πάρουμε καμιά απόφαση. Μπορεί να μας βοηθήσει αυτό? Ναι, είναι τελικά το πιο σημαντικό. Είναι η τελική πληροφορία που φτάνει στον αγρότη.
Και ίσως ένα μεγάλο κομμάτι της δικής μας δουλειάς είναι να αποκρύπτουμε την πολυπλοκότητα και όλα τα συστήματα αυτά από τους αισθητήρες και την ανάλυση δεδομένων και τις μετρήσεις και τελικά να έχουμε ένα χρήσιμο, αυτό το περίφημο Decision Support System, ένα εργαλείο που να βοηθάει στην επιλογή και τις αποφάσεις του αγρότη με την πιο απλή μορφή του, όχι γιατί ο αγρότης είναι ψηφιακά αναλφάβητος, αλλά γιατί δεν είναι η δουλειά του αυτή. Δεν θα πρέπει να είναι η δουλειά του αυτή να μάθει όσα ξέρουμε εμείς για να μπορεί να λειτουργήσει ένα σύστημα αισθητήρων. Και σαν μηχανικός, το μεγαλύτερο κομμάτι μας είναι, δηλαδή η σκέψη μας είναι στην τελική εφαρμογή. Όχι να κάνουμε κάτι το οποίο καταλαβαίνουμε μόνο εμείς. Πρέπει η τελική πληροφορία να φτάνει στον αγρότη όσο πιο απλή γίνεται. Αυτός είναι και στα έργα που δουλέψαμε. Σκεφτείτε ότι στο Swiss Rice ήταν τόσο απλοποιημένο το σύστημα που ο αγρότης λάμβανε ένα SMS υπό τη μορφή alarm ότι κάτι πηγαίνει στραβά ή έχει ανέβει αλατότητα στον οριζόνα ή έχει πέσει η στάθμη πολύ ή έχει ανέβει πολύ η στάθμη. Μερικές φορές είναι ο κανόνας KISS, Keep It Simple, και αυτό επιδιώξαμε εμείς στα προγράμματα και αυτό προσπαθούμε να υλοποιούμε. Είναι μια ερώτηση την οποία δεν θέλω από κάποιον απάντηση, θα την πούμε μετά. Θα μας αντικαταστήσει το ChatGPT ή οποιοδήποτε AI σε αυτό, γιατί στο τέλος πολλά data, αλλά ποτέ δεν θα πούμε τι θα κάνει, αλλά το αφήνουμε, είναι φιλοσοφικό. Ευχαριστώ παντός γι' αυτό. Κυρία Ζήγρα, ξαναπήρατε κι εσείς μια ερώτηση που λέει ενδιαφέροντα, αλλά πόσο κοντά είμαστε να δούμε τα εργαλεία και το αποτέλεσμα αυτών να χρησιμοποιούνται από τον αγρότη στην πράξη. Πόσο κοντά είμαστε σε αυτό? Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα όσον αφορά την χρήση απορριμμάτων, αποβλήτων, υπολειμμάτων καλλιεργειών και από την πηγή, διαχωρισμό στην πηγή, στη συλλογή δηλαδή, ανάκτηση και χρήση. Ωστόσο, υπολείπεται ένα κομμάτι τόσο στο αυτό το συλλογή στην πηγή, δηλαδή να δημιουργηθεί μια αλυσίδα η οποία θα μπορεί να προμηθεύει, μια προμηθευτική αλυσίδα που θα προμηθεύει την πρώτη ύλη, ώστε να γίνει αυτό συνέχεια κομποστοποίηση και παραγωγή, εμπορία και χρήση. Επίσης, όσον αφορά αυτό, θα πρέπει να δίνουμε στον καταναλωτή και στο κοινό ένα ποιοτικό προϊόν. Και αυτό μπορεί να έρθει μέσα από μια πιστοποίηση, όπως αυτό που προωθείται κιόλας στο πρόγραμμα αυτό, μια πιστοποίηση του παραγόμενου προϊόντος με ένα ευρωπαϊκό σήμα, το Eco-Label, που θα δίνει μια περισσότερη ασφάλεια στο κοινό, ώστε να το προτιμήσει, να το εμπιστευτεί. Κάπου εδώ το πρώτο session έφτασε στο τέλος. Παρακαλώ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρίες και κύριοι. Ένα χειροκρότημα για την συνεισφορά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Όσοι θέλετε να κάνετε ένα διάλειμμα δεν γίνεται, γιατί ακολουθούν άλλα 3. Αστείευομαι, όποιος θέλει να κάνει διάλειμμα βρίσκεται πίσω. Ο καφές είναι μόνιμος μέχρι το φαγητό. Μένουμε, είναι επιστημονικά δεδομένα απλά δοσμένα από τους ανθρώπους που ήταν πρωταγωνιστές πάνω στην έρευνα. Δεύτερος πυλώνας, ζώα, ζωικό κεφάλαιο, ευζοία. Για να δούμε τι παίχτηκε πάνω σε αυτό και δίνω και συγχαρητήρια και προσωπικά στην Ergoplanning και όλους τους ανθρώπους, γιατί επέλεξαν αυτό το κομμάτι να κάνουν αρκετά έργα και εσύ είναι ότι εδώ στη Βόρεια Ελλάδα νομίζω ότι ειδικά το ζωικό κεφάλαιο είναι πολύ μεγάλο. Πάμε να δούμε λίγο το δεύτερο πυλώνα. Δώστε μας λίγο το βίντεο. Ο δεύτερος πυλώνας επικεντρώνεται στη βελτίωση των συνθηκών εκτροφής με τρόπο που υποστηρίζει την παραγωγικότητα, την υγεία των ζώων και την οικονομική βιωσιμότητα της εκμετάλλευσης. Τα έργα που παρουσιάζονται εισάγουν πρακτικές και εργαλεία που δίνουν τη δυνατότητα στον κτηνοτρόφο να παρακολουθεί έγκαιρα την κατάσταση του ζωικού του κεφαλαίου, να μειώνει τη χρήση φαρμάκων και να οργανώνει πιο αποδοτικά την εκτροφή του. Συστήματα παρακολούθησης της κίνησης και της συμπεριφοράς σε αγελάδες, πρόβατα και κατσίκια αξιοποιούν απλούς αισθητήρες για να ειδοποιούν την εκτροφέα όταν εντοπίζονται πρώιμα σημάδια χολότητας ή μεταβολικών προβλημάτων. Έτσι,
μειώνται οι απώλειες παραγωγής και αυξάνεται η διάρκεια ζωής των ζώων. Ταυτόχρονα, άλλες δράσεις επικεντρώνονται σε φυσικές εναλλακτικές, όπως προβιωτικά ή θερμικά επεξεργασμένες ζωοτροφές που ενισχύουν την υγεία χωρίς τη χρήση αντιβιωτικών ή εισαγόμενων συστατικών. Η προσέγγιση της βιώσιμης εκτροφής δεν περιορίζεται μόνο στην τεχνολογία, αλλά αφορά και τις επιλογές γενετικής βελτίωσης. Έργα που ενίσχυσαν την ανθεκτικότητα σε παρασιτώσεις μέσα από επιλεκτική αναπαραγωγή δίνουν νέα προοπτική στο σχεδιασμό της εκμετάλλευσης. Συνολικά, ο πυλώνας 2 προτείνει μια εκτροφή πιο ανθρώπινη, πιο ευφυή και περισσότερο προσαρμοσμένη στις σύγχρονες ανάγκες του παραγωγού, του καταναλωτή και του περιβάλλοντος. Το έργο Axios Meat στοχεύει στη διατήρηση και ανάδειξη του ιδιαίτερου χαρακτήρα του κρέατος που παράγεται από βοηδία εκτατικής εκτροφής στις περιοχές γύρω από τον ποταμό Αξιό. Η δράση βασίστηκε στην τεκμηρίωση των ποιοτικών χαρακτηριστικών του κρέατος αυτών των ζώων, όπως η περιεκτικότητα σε ωφέλιμα λιπαρά οξέα, η γευστικότητα και η υφή. Το έργο Black White εστιάζει στην αναβάθμιση του παραγωγικού μοντέλου της βοοτροφίας, δίνοντας προστιθέμενη αξία στους μόσχους της ασπρόμαυρης φυλής, Holstein, οι οποίοι παραδοσιακά αξιοποιούνται αποκλειστικά για παραγωγή γάλακτος. Στόχος του έργου ήταν η διαμόρφωση ενός συστήματος πάχυνσης και διατροφής που να επιτρέπει την παραγωγή κρέατος υψηλής ποιότητας από αυτά τα ζώα. Το Cow Lamb αποτελεί ένα έργο αιχμής που εστιάζει στην βελτίωση της ευζοίας και της παραγωγικότητας στις γαλακτοπαραγωγικές μονάδες μέσω της ανάλυσης της κίνησης των αγελάδων. Το σύστημα που αναπτύχθηκε περιλαμβάνει την τοποθέτηση αισθητήρων επιτάχυνσης σε συγκεκριμένα σημεία του σώματος των ζώων, οι οποίοι καταγράφουν συνεχώς δεδομένα που σχετίζονται με την κινησιολογική συμπεριφορά. Το έργο Lupin Feed προτείνει τη χρήση ελληνικού θερμικά επεξεργασμένου λούπινου ως εναλλακτική στη σόγια στη βιολογική γαλακτοπαραγωγή. Αντικείμενο της δράσης ήταν η σύνταξη πειραματικών σιτηρεσίων και η αξιολόγηση της επίδρασης του λούπινου στην υγεία, την ευζοία και την παραγωγή σε αγελάδες και μοσχίδες. Το έργο PropShield αναπτύσσει ένα φυσικό προβιωτικό σκεύασμα με βάση το βακτηριακό στέλεχος Leuconostoc mesenteroides, με στόχο την ενίσχυση της εντερικής υγείας και του ανασωπητικού συστήματος νεαρών βοηδών. Ανταποκρινόμενος στις ευρωπαϊκές προτεραιότητες για μείωση της χρήσης αντιβιωτικών στην εκτροφή, το έργο εστιάζει σε πειραματική πιλωτική εφαρμογή με χορήγηση του προβιωτικού σε μόσχους και αγελάδες. Το έργο Sagenes αναπτύσσει και δοκιμάζει μια έξυπνη τεχνολογική λύση για την έγκαιρη και αντικειμενική αναγνώριση χολότητας σε εγωπρόβατα με στόχο τη βελτίωση της ευζοίας και της παραγωγικότητας. Η καινοτομία εστιάζει στην αξιοποίηση επιταχυσιόμετρων, τα οποία τοποθετούνται στα ζώα και καταγράφουν δεδομένα κίνησης. Το έργο Marble Meat επικεντρώνεται στη βελτίωση της ποιότητας του βοδινού κρέατος μέσω διαχείρισης διατροφής και γενετικής επιλογής. Στόχος ήταν η αύξηση του ενδομυϊκού λίπους, marbling, χωρίς μείωση της ανάπτυξης ή της υγείας του ζώου, σε εκτροφές που λειτουργούν κάτω από ελληνικές συνθήκες. Το έργο Parares εισάγει μια πρωτοποριακή στρατηγική γενετικής ανθεκτικότητας στα παράσιτα για την εγωπροβατοτροφία. Μέσα από συστηματική καταγραφή, φαινοτυπική αξιολόγηση και επιλεκτική αναπαραγωγή, δημιουργήθηκαν γραμμές ζώων με φυσική αντοχή σε εσωτερικά παράσιτα. Τα πρώτα αποτελέσματα έδειξαν σημαντικές διαφορές μεταξύ των γεννητόρων και μείωση της ανάγκης για χρήση αντιπαρασιτικών σκευασμάτων. Το Parares προσφέρει ένα λειτουργικό μοντέλο εκτροφής με χαμηλότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα και λιγότερες εξαρτήσεις από φάρμακα. Το έργο Lamersys ανέπτυξε ένα ολοκληρωμένο σύστημα έγκαιρης διάγνωσης μεταβολικών διαταραχών και χολότητας σε εγωπρόβατα με τη χρήση επιταχυσιομέτρων και αισθητήρων συμπεριφοράς. Το σύστημα καταγράφει συνεχώς την δραστηριότητα, την κινητικότητα και τη διάρκεια ανάπαυσης των ζώων, επιτρέποντας την αναγνώριση πρώιμων συμπτωμάτων δυσφορίας ή πόνου. Το έργο Cowell στοχεύει στη δημιουργία ενός πρότυπου ποιότητας για την καλή μεταχείριση αγελάδων γαλακτοπαραγωγής, το οποίο θα μπορεί να εφαρμοστεί και να πιστοποιηθεί σε επίπεδο εκτροφής. Μέσα από την καταγραφή κριτηρίων ευζοίας και την πιλωτική εφαρμογή του προτύπου σε συνεργαζόμενες εκμεταλλεύσεις, το έργο επιδιώκει να ενισχύσει την προστιθέμενη αξία του παραγόμενου γάλακτος και να προσφέρει στον καταναλωτή μια εναλλακτική επιλογή με διαφάνεια και τεκμηρίωση. Το
Το έργο Clarity εισάγει την τεχνητή νοημοσύνη στην κτηνοτροφία, με στόχο τη διαχείριση της χολότητας σε βοηδή. Πρόκειται για μια πλατφόρμα που αξιοποιεί δορυφορικά δεδομένα, τηλεεπισκόπηση, δείκτες βλάστησης και αλγορίθμους μηχανικής μάθησης για την πρόβλεψη και παρακολούθηση της φυσιολογικής κατάστασης των ζώων. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πυλώνας 2. Οπότε να καλέσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται είτε μπρος είτε πίσω, όπως ο κύριος Κεφαλάς, η κυρία Παπα-Νικολοπούλου, ο κύριος Γιάννενας, ο κύριος Γιώτζιος, ο κύριος Αρσένος, ο κύριος Δολαπτσής και η κυρία Πετρίδου να ανέβουνε με τη σειρά έτσι πως φαίνονται να κάνουμε τη συζήτησή μας. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε. Μην ανησυχείτε, είναι εντάξει. Καλώς ορίσατε. Ναι. Αν μπορείτε να καθίσετε με τη σειρά, είμαστε εντάξει. Ασχολείται κανένας με την τροφή, ασχολείται κανένας με τη διατροφή, διαλυματική νηστεία, είναι κανείς vegetarian, ασχολείται με το περιβάλλον, ασχολείται με την αλυσίδα. Αυτό ακριβώς είναι και το αντικείμενο αυτού του session, που είναι ένας χώρος στον οποίο δημιουργεί μεγάλες αντιφάσεις. Η πρώτη αντίφαση, δεν τρώω κρέας. Οκ, τρώνε οι άλλοι. Ξέρετε, κάνει καλό γιατί έχει πολύ καλή πρωτεΐνη. Ωραία, βάλ' το στην άκρη. Ξέρετε, στη διαλυματική νηστεία πρέπει να τρώμε μόνο κρέας και μετά το γάλα. Άρα έχει σημασία να ασχοληθεί μια ολόκληρη εταιρεία και άνθρωποι με αυτό το θέμα. Οπότε μπαίνω κατευθείαν στην ερώτηση, κύριε Κεφαλά. Ξέρω ότι ήσασταν σε ένα από τα προγράμματα και ξέρω ότι ξέρετε και όλα τα άλλα. Άρα, εγώ νομίζω ότι είσαι σε ένα, σε 3, άρα έχετε πλήρη γνώση. Ερώτηση, πάντα λέγαμε επιστημονική καινοτομία, αλλά και πρακτική. Πάντα υπήρχε ένα gap. Ναι ρε παιδί μου, καλές αυτές οι έρευνες, αλλά τελικά βγάζουν κάτι. Οπότε θέλω να ρωτήσω, έβγαλαν κάτι αυτά? Ναι, ενεργοποιημένο. Έβγαλαν. Είναι ξεκάθαρο, βέβαια, πριν πούμε γι' αυτό, να πω ότι εμείς είμαστε φανατικά υπέρ της πρωτεϊνικής διατροφής, άρα κρέας και γαλακτοκομικά υψηλής ποιότητας και παραχθέντα στην Ελλάδα. Νομίζω ότι μπορεί να είναι το δυνατό μας σημείο τα επόμενα χρόνια. Ναι, τα προγράμματα αυτά είχαν αποτέλεσμα, γιατί πράγματα τα οποία τα νομίζαμε περίπου, νομίζαμε ότι ξέρουμε λίγο αυτό, λίγο εκείνο, λίγο το άλλο, τα προγράμματα ήταν μια πρώτη τάξης ευκαιρία να έχουμε μετρήσιμα αποτελέσματα. Και επίσης έχουν οδηγήσει, γιατί για μένα τουλάχιστον είναι πολύ σημαντικό, στο πρώτο πρότυπο ευζοίας παραγωγικών ζώων στην Ελλάδα. Δηλαδή τα προγράμματα αυτά μας δώσαν έτοιμο υλικό στο τέλος για να οδηγηθούμε στην ανάπτυξη ενός πρωτοκόλλου ευζοίας. Τώρα, το τι θα είναι, το βλέπουμε αυτό το διάστημα. Δηλαδή, αν θα είναι πιστοποιητικό Agro, αν θα είναι Global Gap, αν θα είναι Europe Gap, δεν έχει σημασία. Η ουσία είναι ότι μας δείξαν το δρόμο να φτάσουμε σε μετρήσιμα αποτελέσματα και αυτά να πιστοποιηθούν. Εξαιρετικό αυτό, γιατί όταν μιλάμε για το κρέας ή για το γάλα ή για το περιβάλλον, όλα πάνε στη μέτρηση. Είτε στο αποτύπωμα που αφήνουν, είτε στο τι πρέπει να καταναλώσουν. Οπότε κάνω την πάσα δίπλα στην κυρία Παπα-Νικολοπούλου λέγοντας κάτι. Έχω δει την προηγούμενη εβδομάδα, ήμασταν κοντά στον Άγιο Μάμα, ήταν μια περιοχή Natura. Και είχαμε διάφορα, να καλλιεργούμε, να βάζουμε ζώα, να μην βάζουμε. Εσείς με το πρόγραμμα βγάλατε κάποιο περιβαλλοντικό, κάποιο κοινωνικό όφελος, υπάρχει σε τέτοιες περιοχές? Εμείς να πούμε ότι στο έργο Αξιώσιμη έγινε αρχικά η ανάδειξη του εκθετικού συστήματος εκτροφής των βοηδών, το οποίο είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με παραδοσιακές κτηνοτροφικές πρακτικές και έχει ιδιαίτερα κοινωνικό ενδιαφέρον. Επίσης, για όσους δεν γνωρίζουν, στα συστήματα αυτά η διατροφή των ζώων βασίζεται κυρίως στη βόσκηση, η οποία με τη σειρά της συμβάλλει στη διατήρηση της βιοποικιλότητας και είναι ιδιαίτερα σημαντική σε περιοχές με μεγάλη οικολογική σημασία, όπως αυτής της προστατευόμενης περιοχής του Δέλτα Αξιού, που πραγματοποιήθηκε και η έρευνά μας. Βέβαια, πολύ σημαντικό είναι ότι για πρώτη φορά αναδείχτηκαν τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του παραγόμενου κρέατος
και πλέον υπάρχει δυνατότητα προώθησης ενός νέου προϊόντος στην αγορά, το οποίο αποκτά ταυτότητα σύνδεσης με το εκτατικό σύστημα εκτροφής, με αποτέλεσμα να βοηθήσει τις εκτροφές αυτές, να βελτιώσει την οικονομικότητά τους, να ενισχύσει την ανταγωνιστικότητα των εκμεταλλεύσεων και έτσι να βοηθήσει σε μια πιο βιώσιμη κτηνοτροφία. Σημαίνει ότι την άλλη φορά που θα πάμε στα Λαδάδικα και παραγγείλουμε κάτι, μπορεί να δούμε την ταυτότητα από κάποιο... Ο επόμενος στόχος είναι αυτός, να βρούμε την ταυτότητα, να υπάρχει χνηλάτιση, να ξέρει, γιατί μέσα στα πλαίσια του προγράμματος κάναμε και ένα ερωτηματολόγιο και ένα πολύ μεγάλο μέρος του καταναλωτικού κοινού είναι πρόθυμο και θέλει να αγοράζει προϊόντα τα οποία παράγονται υπό αυτά τα συστήματα, τα οποία έχουν και ένα όφελος και προς το περιβάλλον. Μ' αρέσει αυτό, η ίδια κουβέντα κάναμε και στην Ξάνθη. Κύριε Γιάννη, ένα ερώτηση. Όπως λέει και το πρόγραμμα στο οποίο ήσασταν, το Loop Feed, κάτι υπονοεί πίσω, ότι βρήκαμε κάτι εναλλακτικό. Η δική μου ερώτηση είναι, θα βρούμε κάτι που να σταματήσουμε να κάνουμε εισαγωγές ζωοτροφών? Πράγματι, οι εισαγωγές στις ζωοτροφές είναι ένα πολύ μεγάλο έξοδο για τους παραγωγούς μας. Γενικά, η κτηνοτροφική και η αγροτική μας παραγωγή δυστυχώς βασίζεται ή χρησιμοποιεί τις εισαγωγές. Θεωρώ ότι με το λούπινο έχουμε μια εξαιρετική εναλλακτική στις πρωτεϊνούχες ζωοτροφές και ειδικά για τα μυρικαστικά ζώα. Το χρησιμοποιήσαμε στη Φάρμα Μαστρογιάννη και με την Ergoplanning, που ήταν οι άλλοι δύο εταίροι, μαζί με το Εργαστήριο Διατροφής στο τμήμα κτηνιατρικής του Απιθύτα, στο έργο μας. Και μετά από θερμική κατεργασία πετύχαμε εξαιρετικά αποτελέσματα να μπορούμε να αντικαταστήσουμε το 50% του σογιαλεύρου στη διατροφή των γαλακτοπαραγωγών αγελάδων. Και είναι το ίδιο ποιοτικό? Το ίδιο ποιοτικό, ελεγμένο με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους, ακόμη όμως και με τη γεύση, κάνοντας δοκιμές γευσηγνωσίας στο γάλα, μετά από μια απλή παστερίωση, ότι δεν είχε καμία αίσθηση πικρότητας. Ήταν ένα εξαιρετικό γάλα που το προτιμούν οι καταναλωτές και έχοντας αντικαταστήσει το σογιάλευρο. Απίστευτα. 3 στα 3 πάμε μέχρι τώρα, μόνο αισιόδοξα. Κύριε Γιώργο, μην το χαλάσετε. Λοιπόν, ας μην μιλήσουμε για μεγάλες μονάδες, μεσαίες, μικρές και μεσαίες. Η ερώτηση είναι για σας. Λέει εδώ, ποιο είναι το βασικό τεχνικά, μάλλον ποια είναι τα βασικά τεχνικά καινοτόμα εργαλεία που αναπτύξατε εσείς για την έγκαιρη διάγνωση και πρόληψη προβλημάτων ευζοίας, όπως λέει η χολότητα, και πώς έχουν επηρεάσει τη βιωσιμότητα των μικρών και μεσαίων εκμεταλλεύσεων, για να τα προλάβουμε αυτά. Αρχικά η χολότητα είναι ένα κινησιολογικό πρόβλημα, οπότε το πρώτο στοιχείο ήταν η καταγραφή των κινησιολογικών δεδομένων των ζώων με τη χρήση επιταχυνσιόμετρων και γυροσκόπιων. Στα βοηδή, που είναι ζώα υψηλότερης οικονομικής αξίας, πήγαμε σε λίγο πιο ακριβή λύση, αλλά και με μεγαλύτερη ακρίβεια, με τοποθέτηση ενός αισθητήρα αναπόδι και όχι απλά αναζώο. Άρα μιλάμε για κουτσαμάρα δηλαδή. Κουτσαμάρα, ναι. Το λέμε χολότητα. Το δεύτερο στοιχείο είναι η ερμηνεία αυτών των δεδομένων που γίνεται με αλγορίθμους μηχανικής μάθησης, είτε για την επιλογή των χαρακτηριστικών της κίνησης από τα δεδομένα μας, είτε για την κατηγοριοποίησή τους ως υγιή ή ελαφριά ή βαριά κατάσταση χολότητας. Και το τρίτο στάδιο, για να πάμε απλά από την αναγνώριση σε ένα αυτοματοποιημένο σύστημα αναγνώρισης, είναι να έχουμε τεχνολογίες στην λογική του Internet of Things, συνδεσιμότητα, ώστε να μην απασχολείται και προσωπικό. Να υπάρχει μια απλά συντήρηση του συστήματος αφού εφαρμοστεί, που θα φεύγει το σήμα από το πόδι, τον αστράγαλο του ζώου, και θα εμφανίζεται απλά στον παραγωγό, στον κτηνοτρόφο, ότι είναι με την κατάσταση που είναι, υγιές ή ασθενές. Το βλέπω αρκετά ενδιαφέρον, γιατί έχει διπλή ιδιότητα. Το ένα είναι να μην υποφέρει, αλλά είναι στην ευζοία, και το δεύτερο είναι όσον αφορά και τα εργατικά. Οπότε δύο μαζί σε ένα. Πάμε καλά. Μέχρι στιγμής αυτό, αν ο κύριος Αρσένος μας δώσει αυτό που περιμένω, τότε αυτό το πάνελ θα βγει το καλύτερο. Ερώτηση. Στο marketing είναι η διαφοροποίηση. Αν έχεις διαφοροποιημένο προϊόν, σημαίνει ότι μπορεί να προσπαθείς να πεις ότι είναι καλύτερο. Η ερώτηση σε εσάς είναι, σε ποιο βαθμό τα έργα που στοχεύουν στη βελτίωση της ποιότητας του κρέατος, που λάβατε μέρος, που τα τρέξατε,
μέσω καινοτόμων διατροφικών πρακτικών, πάλι δηλαδή θα πάμε στη διατροφή, έχουν καταφέρει να διαφοροποιήσουν τα προϊόντα στην αγορά και να αυξήσουν την προστιθέμενη αξία. Να τα κάνω αυτά, αλλά να πάρει και κάτι παραπάνω το προϊόν μου. Ναι. Στο πλαίσιο όλων αυτών των έργων, όπως πολύ σωστά είπατε, μέσω διατροφικών παρεμβάσεων, διότι εκεί που πραγματικά μπορούμε να κάνουμε την διαφορά είναι μέσω της διατροφής. Διότι ο υγιεινότυπος δυστυχώς εισάγεται, δεν παράγεται στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν μέσω της διατροφής μπορούμε να εξειδικεύσουμε τα εισιτηρέσια και να παράξουμε κρέας όπως ουσιαστικά επιθυμεί ο καταναλωτής. Ένα από αυτά λοιπόν ήταν ο εμπλουτισμός του σφαγείου, του κρέατος δηλαδή με ενδομηϊκό λίπος, διότι όπως ξέρετε τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια τάση σε μια μερίδα των καταναλωτών, οι οποίοι είναι και θα έλεγα μια μερίδα καταναλωτών οι οποίοι μπορούν να πληρώσουν ακριβότερα το κρέας, επιθυμούν και θέλουν να έχουν στο πιάτο τους αυτό που λέμε το μαρμαρωτό κρέας. Κρέας δηλαδή το οποίο είναι εμπλουτισμένο με ενδομηϊκό λίπος. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί με κατάλληλες διατροφικές παρεμβάσεις και εισιτηρέσια με υψηλή ενέργεια αλλά και με ειδικά χαρακτηριστικά τα οποία τα διαμορφώνουμε. Εν τούτης, το μειονέκτημα, και πρέπει να το πούμε αυτό, είναι ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχουν αυτοί οι γενότυποι και πρέπει να εισάγονται αυτά τα ζώα, όπως ισχύει στο σύνολο της ζωοτροφίας της χώρας της κρεοπαραγωγού, όπου τα ζώα εισάγονται από το εξωτερικό και μόνο ένα 8% παράγεται στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν η παραγωγή του κρέατος στο βόηο κρέας στην Ελλάδα ουσιαστικά εξαρτάται από τους γεννήτωρες και τα ζώα που έρχονται από το εξωτερικό. Αυτό είναι ένα από τα προβλήματα που έχουμε στη χώρα. Απ' τη μία έχουμε χαράς Ευαγγέλια για τους carnivore, απ' τα άλλα, Να πούμε εδώ το σημαντικό είναι ότι παράγοντας αυτό το κρέας στην Ελλάδα, δημιουργούμε θέσεις εργασίας, έχουμε υπεραξία για τους κτηνοτρόφους εδώ και δεν το εισάγουμε έτοιμο από το εξωτερικό. Αυτό δημιουργείται δηλαδή μια οικονομία κλίμακας και στη χώρα και θέσεις εργασίας από κρέας που έτσι κι αλλιώς θα εισαγόταν από το εξωτερικό και σε πολύ υψηλότερες τιμές. Δηλαδή μπορούμε λοιπόν εδώ να διαφοροποιήσουμε σε συγκεκριμένες εκτροφές την παραγωγή τέτοιου κρέατος στην Ελλάδα, χρησιμοποιώντας φυσικά τους ειδικούς γενότυπους, διότι δεν μπορούν όλα τα βοηδή να κάνουν μαρμαρωτό κρέας. Κύριε Τσιάκα, εδώ είναι ο χώρος για το νέο μας πρόγραμμα, να ερευνήσουμε πάνω σε αυτό. Οπότε ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δολαρτσή. Τεχνητή νοημοσύνη. Αν και δεν ξέρω ποια είναι η κοινή νοημοσύνη, τέλος πάντων, ήθελα να βλέπω δύο υπέροχα προγράμματα, το Lameris και το SageNess, και η ερώτηση σε εσάς είναι πώς προωθείται η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και της μηχανικής μάθησης στην παρακολούθηση και διαχείριση της υγείας και της παραγωγικότητας των ζώων και ποιες είναι οι κυριότερες προκλήσεις για την μαζική υιοθέτηση αυτών των τεχνολογιών. Βάλτε μας λίγο στο μέλλον. Καλησπέρα και από μένα. Υπάρχουν διάφορες τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την προώθηση της ευζοίας στα ζώα. Εμείς αυτό που χρησιμοποιήσαμε ήταν αισθητήρες, όπως γυροσκόπιο και επιταχυνσιόμετρο, τους οποίους τοποθετήσαμε στο λαιμό του ζώου, με σκοπό να λάβουμε μετρήσεις που έχουν να κάνουν με την κίνηση του σώματος και τις οποίες μετρήσεις στη συνέχεια εισάγαμε μέσα σε αλγόριθμους μηχανικής μάθησης, σε μοντέλα, έτσι ώστε να αυτοματοποιηθεί η διαδικασία και να μπορούμε αυτόματα και σε πρώιμο στάδιο να εντοπίσουμε την ασθένεια του ζώου, η οποία στην περίπτωσή μας ήταν η χολότητα. Επίσης, εκτός από τέτοιου είδους αισθητήρες, μπορούν να χρησιμοποιηθούν και κάμερες, στις οποίες πάλι έχουμε εκπαίδευση δεδομένων, τα οποία δεδομένα σε περίπτωση των καμερών είναι βίντεο. Τέλος, μπορούν να χρησιμοποιηθούν και θερμικές κάμερες, οι οποίες είναι έχουν πιο υψηλό κόστος και στις οποίες χρησιμοποιούμε δεδομένα που έχουν να κάνουν με τη θερμοκρασία του σώματος του ζώου. Τώρα, σχετικά με τις προκλήσεις, έτσι ώστε να χρησιμοποιηθεί σε ένα πιο ευρύ φάσμα αυτές οι τεχνολογίες, μία πρόκληση είναι φυσικά το κόστος, το οποίο μπορεί να είναι σχετικά χαμηλό
για κάποιες τεχνολογίες, αλλά σε κάποιες άλλες, όπως οι κάμερες, ανάλογα με την ακρίβεια των δεδομένων που θέλουμε, μπορεί να φτάσει σε υψηλά επίπεδα. Επίσης, όταν μιλάμε για μηχανική μάθηση, το πιο σημαντικό είναι τα δεδομένα. Η ποιότητα των δεδομένων κυρίως. Αν τα δεδομένα δεν είναι επαρκή, δεν θα είναι και το αποτέλεσμα δεν θα έχει υψηλή ακρίβεια. Και τέλος, αυτές οι τεχνολογίες μπορεί να ακούγονται ωραίες και καινοτόμες, αλλά υπάρχει σε ορισμένες περιπτώσεις μια δυσπιστία των κτηνοτρόφων ώστε να τις εφαρμόσουν. Αυτά είναι κυρίως τα ζητήματα. Ευχαριστώ πολύ. Απλά να θυμίσω σε όλους ότι αυτό είναι ένα τέτοιο τεχνητής νοημοσύνης. Μετράει κάθε μέρα από τον ύπνο μέχρι οτιδήποτε θέλουμε. Είναι εύκολο. Απλά εγώ σταμάτησα γιατί δεν μου αρέσουν τα αποτελέσματα που λέει. Τι θέλω να πω, ότι οι μετρήσεις καλές είναι, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να πάμε κάπου. Το κρατώ, γιατί κάθε ζώο είναι μια περιουσία και πάμε στην πρωταθλήτρια υπομονή, στην κυρία Πετρίδου. Κυρία Πετρίδου, θέλω να πω, όταν τρώμε κάποια φρούτα και λαχανικά, είμαστε ενάντια στα φυτοφάρμακα και λέμε να μην έχουν υπολείμματα. Όταν πάμε στα ζωικά, είναι τα αντιβιωτικά. Πείτε μας λίγο για το δικό σας έργο. Η ερώτηση που ήσασταν στο έργο το ProShield λέει πώς τα έργα που εστιάζουν στη μείωση της χρήσης αντιβιωτικών μέσω φυσικών λύσεων, για παράδειγμα το ProShield, συμβάλλουν στην αντιμετώπιση της μικροβιακής αντοχής και ποια είναι τα βασικά συμπεράσματα από τις πιλωτικές εφαρμογές που κάνατε. Καλησπέρα. Καταρχάς, χαρά μου να περιμένω, γιατί είχα την ευτυχία να ακούσω όλους τις ενδιαφέρουσες εδώ ερευνητικές δράσεις. Εμείς δεν έχουμε καθόλου χρόνο. Μας έχει τελειώσει ο χρόνος. Στην κοινωνία μας πρέπει να βρούμε γρήγορα λύσεις, να σκαρφιστούμε πράγματα που να είναι φτηνά, ασφαλή, και η απάντηση στη μικροβιακή αντοχή είναι ότι δεν μπορούμε πια να μπουκώνουμε τα ζώα με αντιβιωτικά. Και ακριβό και κακό για το περιβάλλον, να μην μιλήσω για την ενιαία υγεία, για το ότι τα κατάλοιπα θα φτάσουν σε όλους μας και στα παιδιά μας και στους παππούδες μας και στα ζώα μας. Και σε εμάς. Και εμάς, εμείς είμαστε αυτοί που τα διαχειριζόμαστε. Ερχόμαστε λοιπόν να απαντήσουμε σε μια πια κοινωνική απέτηση. Παλιά ήταν αποδεκτό, λέγαμε ότι οι επιστήμονες είναι, στην επιστημονική κοινότητα είναι πλέον αποδεκτό και γνωστό ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε τα αντιβιωτικά. Έγινε πλέον και κοινωνική απέτηση, άρα εδώ πλέον είναι και υποχρέωσή μας να δώσουμε και τη λύση, διότι καλή είναι η έρευνα να είμαστε παρατηρητές και να περιγράφουμε κάτι, πρέπει όμως να δώσουμε και τη λύση. Η λύση αυτή πρέπει να είναι ασφαλής για τα ζώα και κατά το δυνατόν οικονομική. Στα πλαίσια του να σκαρφιστούμε κάτι τόσο ασφαλές και απλό, ήταν να δοκιμάσουμε το λευκονοστόκ μεσεντερόιδες. Είναι ένα βακτήριο απαθογόνο το οποίο υπάρχει και στον εντερικό σωλήνα. Το πολλαπλασιάσαμε, το χορηγήσαμε, με το ερώτημα να δούμε εάν η χορήγησή του σε δεδομένο χρόνο, έτσι όπως σχεδιάστηκε η πιλωτική μας μελέτη, μπορεί να μας δώσει κάποια αποτελέσματα θαρρυντικά σε ό,τι αφορά την πρόληψη της μαστίτιδας ή την πρόληψη της διάρειας των μόσχων. Αυτό λοιπόν έγινε στα πλαίσια αυτής της πιλωτικής δοκιμής. Τα αποτελέσματα άλλες φορές ήταν ενθαρρυντικά, άλλες όχι. Δηλαδή στους μόσχους είδαμε αρκετά καλά αποτελέσματα. Στις αγελάδες ενδεχομένως να χρειαστεί να παίξουμε και με κάποιες ποσότητες παραπέρα. Το σίγουρο είναι όμως ότι με βάση τις μετρήσεις που έγιναν σε αυτές τις σύγχρονες μονάδες, γιατί η ErgoPlanning μας έδωσε τη δυνατότητα να συνεργαστούμε με μονάδες οι οποίες είχαν και τη βάση και την δυνατότητα να μετράμε και να παίρνουμε τις μετρήσεις. Έτσι λοιπόν μπορέσαμε να καταλήξουμε στο ότι είναι αρκετά όριμο αυτό το εντογενές του προϊόν να πάει και παρακάτω, ώστε να το συσκευάσουμε και να μπορέσουμε να το δώσουμε και με διαφορετικό πλέον τρόπο. Μέχρι τώρα δηλαδή ήμασταν το εργαστήριο που το παρασκεύαζε και άμεσα το λάμβανε ο κτηνοτρόφος. Φαίνεται ότι έχουμε καλά αποτελέσματα και επομένως μπορούμε να μειώσουμε τη χρήση αντιβιωτικών με ασφαλή τρόπο. Μου ακούγεται εξαιρετικό. Ελπίζω να γίνει και τελικό προϊόν, να είναι και τελική γνώση και να εφαρμοστεί. Κύριε Κεφαλάη, στη υβρίδιο. Υβρίδιο, ξέρετε τι είναι?
Ωραία. Είστε υβριδικός. Αυτό που θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, να είστε και στο χωράφι, αλλά και εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις, και στο business, αλλά και στο κοινωνικό. Οπότε, με αυτή την ιδιότητα του υβριδικού, θέλω μια ολοκληρωμένη απάντηση υβριδική πάνω στο ερώτημα. Ποια είναι η κληρονομιά που αφήνουν τα έργα του πυλώνα 2 σε αυτά που συμμετάσχατε, και μιλάμε για την ευζοία και βιώσιμη εκτροφή ζώων όσον αφορά το νέο παραγωγικό μοντέλο βιώσιμης και έξυπνης εκτροφής. Και πώς τέλος πάντων η κληρονομιά αυτό μπορεί να το αφήσουμε και στους επόμενους. Καταρχήν είναι η ιερή μας υποχρέωση να το αναμεταδώσουμε σε όλο τον κτηνοτροφικό κόσμο. Γιατί τα αποτελέσματα αυτών των προγραμμάτων είναι βέλτιστα παραδείγματα για να αντιγραφούν και να υιοθετηθούν και από όλους τους υπόλοιπους στον χώρο. Σε ό,τι αφορά την ευζοία, είναι δεδομένο ότι είναι και καταναλωτική απέτηση. Το ζητάει ο κυρίαρχος, είναι ο καταναλωτής, είναι αυτός που απλώνει το χέρι στο ράφι, παίρνει το προϊόν και πληρώνει. Άρα δεν είναι μόνο η δικιά μας φιλοσοφία να πάμε σε ένα πιο βιώσιμο μοντέλο εκτροφής των παραγωγικών μας ζώων, είναι και απέτηση. Άρα, για να μπορούμε στο μέλλον να το κάνουμε αειφόρα, βιώσιμα και ταυτόχρονα παραγωγικά και κερδοφόρα, η κληρονομιά που αφήνουν αυτά τα προγράμματα είναι η συνεργασία. Δεν είναι μόνο η καινοτομία. Υιοθετούμε την καινοτομία, αλλά μαθαίνουμε να συνεργαζόμαστε. Ξέρετε, δεν είναι εύκολο. Ο καθένας από εμάς που είναι στην παραγωγική διαδικασία και δουλεύει τουλάχιστον 10, 12, 13 ώρες το 24ωρο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνεργαστεί με τον ερευνητή του Πανεπιστημίου, του ΕΛΓΟ, οποιονδήποτε, σε νεκρό χρόνο, τη στιγμή που παρουσιάζεται το πρόβλημα. Είναι πολύ σημαντικό μέσα σε αυτά τα προγράμματα, διαπιστώνεις από το software που χρησιμοποιείς ή από τη φυσική παρατήρηση ότι έχεις χολότητες. Είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να πάρεις τον καθηγητή στο πανεπιστήμιο ή τον ερευνητή, να πεις διαπιστώνω αυτό και εκείνη την ίδια στιγμή να έχεις συζητήσει πώς μπορείς να το λύσεις. Είναι μια παρακαταθήκη η οποία και δεν θα χαθεί και η οποία θα είναι πάρα πολύ χρήσιμη στο μέλλον. Κύριε Τσιάκα, να οργανώσουμε ένα συνέδριο που θα γυρνάει σε όλη την Ελλάδα μόνο με τις καλές πρακτικές που έχουν ήδη αποδεχτεί. Το κρατάμε και αυτό. Αυτό που είπε ο κύριος Κεφαλάς. Το κρατώ. Και απλά να υπενθυμίσω ότι αυτό που είπαμε πριν, resilience, δηλαδή ανθεκτικότητα, χωρίς συνεργασία, εγώ δεν έχω δει. Έστω και αναγκαστική συνεργασία, πώς κάνουμε στο σπίτι μας με τη γυναίκα μας, να το πάμε λίγο παραπέρα. Επόμενη ερώτηση, κυρία Παπα-Νικολοπούλου, λέει εδώ, εσείς πήγατε, χαλάσατε όλο τον αξιό, τα φέρατε πάνω κάτω και θέλετε να φτιάξετε ένα πρότυπο. Αλλά στο τέλος τα καταφέρατε, αλλά μάλλον λάθος είχαμε εμείς. Ποια τεχνικά προβλήματα αντιμετωπίστηκαν στην πιλωτική εφαρμογή των έργων και πώς οι λύσεις βελτίωσαν αυτό που μας είπατε πριν? Τώρα θα σας πω για το έργο το δεύτερο, το Black and White. Μπράβο. Στο οποίο δεν αντιμετωπίσαμε, η αλήθεια είναι, ιδιαίτερα τεχνικά προβλήματα. Γεγονός που δείχνει ότι υπήρχε μια πολύ καλή συνεργασία μεταξύ των εμπλεκόμενων φορέων. Τι κάνατε ακριβώς εκεί, πείτε μας λίγο. Ναι, στη μεθοδολογία του έργου περιλάμβανε την εφαρμογή καινοτόμων μεθόδων πρακτικών διατροφικής διαχείρισης σε μόσχους ασπρόμαυρης φυλής και συγκεκριμένα της φυλής Χολστάιν, έτσι ώστε να βελτιώσουμε την ποιότητα του παραγόμενου κρέατος. Ίσως μπορούμε να αναφέρουμε ότι ένα μικρό, όχι, δεν θα το έλεγα πρόβλημα, είναι ότι χρειαζόμασταν περισσότερο χρόνο για να φτιάξουμε τις πειραματικές ομάδες, για να καλύψουμε τον απαιτούμενο αριθμό ζώων παρόμοιου σωματικού βάρους και ηλικίας, χωρίς ωστόσο αυτό να επηρεάσει το αποτέλεσμα της έρευνας. Απλά μας πήρε λίγο περισσότερο χρόνο. Κύριε Αρσένο, μην παρεξηγήσετε, Χολστάιν είναι της αγοράς. Θα φτιάξουμε και δικές μας αγελάδες. Ερώτηση, κύριε Γιάννενα, ποιος είναι ο ρόλος της εκπαίδευσης και της υποστήριξης των παραγωγών στην υιοθέτηση, λέει, καινοτόμων πρακτικών και τεχνολογιών που αναπτύχθηκαν μέσα από το πρόγραμμα? Πάλι η εκπαίδευση. Εγώ δεν μπορώ να το καταλαβαίνω. Είναι εκπαίδευση, είναι κατανόηση, είναι διάχυση ή είναι βελτίωση? Εμείς με το ρόλο μας ως καθηγητές στο Πανεπιστήμιο, το κομμάτι της εκπαίδευσης είναι ένα μέρος της ζωής μας. Για τους παραγωγούς είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές τους προτείνουμε απλές λύσεις, αλλά δυσκολεύονται να τις υιοθετήσουν. Είναι
πάρα πολύ δύσκολο για ένα παραγωγό ο οποίος εργάζεται, όπως είπε και ο κύριος Κεφαλάς, 13, 16, καμιά φορά και 18 ώρες τη μέρα, να αλλάξει το οτιδήποτε. Αλλά ερχόμαστε και τους λέμε, το λούπινο, μια εύκολη καλλιέργεια και στην Κεντρική Μακεδονία, ακόμη και στη Δυτική, και σε θερμοκρασίες πιο ήπιες ή ακόμη και σε πιο βαριούς χειμώνες, μπορείς να την κάνεις σε αρινή καλλιέργεια. Να βγάλεις δικές σου ζωοτροφές υψηλής διατροφικής αξίας και πολύ χαμηλού κόστους, και τις οποίες έχουμε και απόλυτη ανάγκη. Η εκπαίδευση, κοιτάξτε, είναι λίγο ταλαιπωρία, πάντα ήταν και στα μικρά τα παιδιά μας και στους μεγαλύτερους και στους ηλικιωμένους. Σε όλες η εκπαίδευση απαιτεί ένα κόπο, αλλά έχει αποτέλεσμα. Έχει αποτέλεσμα. Βεβαίως. Κύριε Τζιότζιο, στα ίσια, κατηγορείται ο κλάδος ότι συμβάλλει πάρα πολύ σε αυτό που λέμε στα αέρια του θερμοκηπίου. Οπότε έχουμε μεθάνη, έχουμε διοξίδια, έχουμε ιστορίες. Οπότε φάγατε μία ερώτηση κατευθείαν, ότι δεν ρωτάνε ότι συμμετέχουν, είναι σίγουροι αυτοί ότι συμμετέχουν, αλλά λέει πώς αξιολογείτε την επίδραση των καινοτόμων τεχνολογιών και πρακτικών που κάνατε στον περιορισμό των εκπομπών των αερίων του θερμοκηπίου από κτηνοτροφικές μονάδες. Οπότε λέει, και ποιες στρατηγικές εσείς προτείνετε για την ενίσχυση της περιβαλλοντικής πλέον βιωσιμότητας. Γιατί αύριο, τώρα δεν μιλάμε για το κρέας, δεν μιλάμε για το γάλα, μιλάμε αυτή τη στιγμή ότι αυτή η μονάδα ρυπαίνει. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό μέσα από τα προγράμματα, βέβαια? Είναι αλήθεια αυτό. Εμείς ερχόμαστε προλαμβάνοντας τις περιπτώσεις της βαριάς χολότητας να αυξήσουμε σημαντικά την παραγωγή, να μειώσουμε τις απώλειες παραγωγής από χολότητα, ώστε να συνεισφέρουμε σε αυτή την αναλογία παραγόμενου προϊόντος προς παραγόμενους ρήπους. Και αυτό σε επίπεδο ζώου. Ταυτόχρονα μηδενίζουμε την ανάγκη του εργατικού δυναμικού της μονάδας να παρακολουθεί την χολότητα, αφού γίνεται αυτοματοποιημένο. Ελαττώνουμε σε πολύ μεγάλο βαθμό τις παρεμβάσεις που απαιτούνται από τον ποδοκόμο ή από τον κτηνίατρο. Ελαττώνουμε σημαντικά τις παρεμβάσεις που απαιτούνται σε φάρμακα. Οπότε και από την άποψη της ελάττωσης της εξάρτησης από τον ανθρώπινο παράγοντα, έχουμε από εκεί μια μείωση στην επίδραση. Σίγουρα ο στόχος είναι να μειώσουμε τις απώλειες στα ζώα, ειδικά από τις πρόωρες σφαγές που διαταράσσουν σημαντικά τον κύκλο παραγωγής άνθρακα στις μονάδες, με την αντικατάσταση από νέα ζώα που αργούν να παράξουν τελικό προϊόν. Οπότε επικεντρωνόμαστε σε αυτό το κομμάτι, να μειώσουμε τις απώλειες από την παραγωγή. Άρα λίγο σύνθετο, δεν είναι τόσο εύκολο. τον λόγο, αυτή την αναλογία ως προς τους παραγόμενους. Θέλουμε δουλειά σε αυτό. Κύριε Αρσένο, ερώτηση. Μας είπατε πριν ότι δυστυχώς δεν έχουμε δικές μας ράτσες, φυλές. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει κάτι που βγάλατε μέσα από τα προγράμματα τα οποία μπορούμε να το υιοθετήσουμε και να το εξάγουμε, να πούμε ότι εμείς εδώ κάνουμε καλή δουλειά, πάρτε το κι εσείς? Η ερώτηση βέβαια λέει πώς τα έργα του πυλώνα, σε αυτά που ήσασταν εσείς τα 3 έργα, μπορούν να κλιμακωθούν και να εξαχθούν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ώστε να στηρίξουν την ευρωπαϊκή στρατηγική για μια βιώσιμη, ευζωική και τεχνολογικά εξελιγμένη κτηνοτροφία. Βαρύς τίτλος, ευρωπαϊκός, αλλά τη δική σας μεριά. Ναι. Λοιπόν, να πω εδώ 3 βασικά πράγματα τα οποία θα πρέπει να γίνουν ξεκάθαρα σε όλους. Σήμερα παρακολουθούμε μια δραστηριότητα συμμετοχής πολυδιάστατης σε 41 διαφορετικά έργα, τα οποία πιάσανε από την φυτική παραγωγή, ζωική παραγωγή και προϊόντα. Αυτό έδωσε σε εμάς τους επιστήμονες τη δυνατότητα, αυτό που λέγεται συνεργασία. Δηλαδή, μέσω του φορέα διευκόλυνσης που είναι η ErgoPlanning, καταφέραμε να έχουμε πρόσβαση σε φοβερές πληροφορίες που πριν δεν τις είχαμε. Δεδομένα δηλαδή τα οποία τα κάναν κάποιοι άλλοι σε κάποια έργα και τα οποία έχουν μοιραστεί μαζί με εμάς και έχουμε μια σειρά από πληροφορίες και πρωτογενή δεδομένα τα οποία δεν τα είχαμε πριν. Να σας πω λοιπόν για το θέμα των προβλημάτων. Διότι μέσα από τέτοιες δράσεις βλέπεις τα θετικά, αλλά βλέπεις όμως και γιατί δεν δουλεύει κάτι, που είναι τα προβλήματα. Και έρχεσαι λοιπόν να δώσεις λύσεις. Είδαμε λοιπόν, όπως σας είπα πριν, ότι δεν έχουμε τους γενότυπους εδώ. Και τι κάναμε λοιπόν?
με αυτό που σας είπε η κυρία Παπανικολοπούλου, είδαμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά που έχουμε. Δηλαδή τα ασπρόμαυρα μοσχάρια από τους 80-100.000 αγελάδες, τα οποία πάνε χαμένα, που θα μπορούσαμε να τα κάνουμε επάγνηση. Γι' αυτό λοιπόν με τη συμβολή του κυρίου Τζάκα, μπορεί να σας επιβεβαιώσει, ο κύριος Κεφαλάς έκανε ένα πολύ μεγάλο παχυντήριο. Να κάνει τι? Να εκμεταλλευτεί τα μοσχάρια του. Να λοιπόν μια πολύ σημαντική λύση για τον παραγωγό, που τα μοσχάρια χανόταν και τώρα τι κάνει? Τα κάνει πάχυνση. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το επόμενο, τι μπορεί να υιοθετήσει σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτά τα έργα, όλα που είδατε, έχουν γίνει σε μια γεωγραφική περιοχή που είναι στο νοτιότερο άκρο της Ευρώπης, στην Ελλάδα. Η Ελλάδα και η Ισπανία είναι οι δύο χώρες οι οποίες στη ζωική παραγωγή και στην φυτική παραγωγή αντιμετωπίζουν πρώτες στην κλιματική αλλαγή. Άρα λοιπόν έχουμε δεδομένα από αυτές τις πιλωτικές δράσεις, τις 41, τα οποία τι μας λένε? Πώς ανταποκρίθηκε ο κλάδος και πώς προσαρμόζεται με δράσεις για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, στο θέμα της ευζοίας των ζώων με πάρα πολύ χαρακτηριστικά παραδείγματα, αλλά και σε θέματα ποιότητας παραγόμενων προϊόντων. Επομένως, έχουμε μια σειρά από καλές πρακτικές, αλλά και μια σειρά από πληροφορίες για προβλήματα που συναντήσαμε. Άρα λοιπόν αυτά τα δεδομένα μπορεί και νομίζω ότι θα γίνουν, άλλωστε ένας από τους λόγους αυτής της συνάντησης σήμερα είναι για να δούμε πώς αυτά τα πράγματα θα υιοθετηθούν παραπέρα σε εθνικό, όπως είπε ο κ. Κεφαλάς, επίπεδο από άλλες ομάδες παραγωγών, αλλά και σε ευρωπαϊκό, διότι αυτό που εμείς πήραμε σαν εμπειρία από αυτά τα έργα, σε 5, σε 10 χρόνια θα τα νιώσει η Νορβηγία, θα τα νιώσει η Ολλανδία. Επομένως, λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει μια βάση δεδομένων, μια τεχνογνωσία η οποία μπορεί στη συνέχεια να μεταφερθεί και σε θέματα πολιτικών, σε ό,τι αφορά την ευζοία των ζώων, και σε θέματα διαχείρισης φυσικών πόρων, νερού και ούτω καθεξής. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι από την δράση αυτή και τουλάχιστον αυτό απεκόμισα εγώ σαν ερευνητής και σαν επιστήμονας από αυτή την εμπλοκή μου και αυτή την όσμωση με ερευνητές, παραγωγούς, γιατί είναι πολύ σημαντικό ότι επιλέχθηκαν από το Φορέα Καινοτομίας, ίσως οι καλύτεροι, δεν ξέρω, πάντως επιλέχθηκαν παραγωγοί οι οποίοι συνεργάστηκαν μαζί μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Είναι πολύ σημαντικό γιατί αυτό μόνο το πάνελ έχει βγάλει, που ουσιαστικά είναι τα έργα, έχει βγάλει μόνο αισιοδοξία και για το παρόν αλλά και για το μέλλον. Κύριε Δολαψή, είπατε ότι υπάρχει ένας προβληματισμός στο να μπουν τέτοια πράγματα, να μετράμε και να κάνουμε. Αν υπάρχουν όμως οικονομικά ωφέλη, πάντα γυρίζουμε λίγο το μάτι. Θα μπορούσατε να μας πείτε μερικά οικονομικά ωφέλη, ούτως ώστε να γυρίσει λίγο το μάτι του παραγωγού και να πάει προς την κατεύθυνση αυτή? Ναι. Εμάς ο στόχος μας είναι να εντοπίσουμε την χωλότητα σε όσο πιο πρώιμο στάδιο γίνεται, έτσι ώστε να ταλαιπωρηθεί όσο γίνεται λιγότερο το ζώο και να είναι πιο εύκολη η επαναφορά του στην υγιή κατάσταση. Τώρα, σχετικά με τα οικονομικά ωφέλη, το πρώτο οικονομικό όφελος έχει να κάνει με την παραγωγικότητα σε γάλα που θα έχει το ζώο. Είναι σίγουρο ότι ένα υγιές πρόβατο θα έχει πολύ ψηλότερη παραγωγικότητα σε σχέση με ένα που έχει χωλότητα και είναι ασθενές. Επίσης, ένα που βρίσκεται σε αρχικό στάδιο χωλότητας θα είναι πολύ πιο εύκολο και θα έχει πολύ χαμηλότερο κόστος ώστε να γίνει καλά, σε σχέση με ένα που είναι πολύ πιο άρρωστο και θα χρειαστεί μεγάλη ποσότητα φαρμάκων ώστε να γιατρευτεί. Επιπλέον, ο παραγωγός, χρησιμοποιώντας τις συνθήκες ευζοίας στη μονάδα του, θα είναι σε θέση να αποφύγει ορισμένα πρόστιμα που είναι πιθανό να δεχτεί αν δεν τηρεί τους συγκεκριμένους κανόνες. Εξαιρετικά, να πω σε όσους πίνουν τον καφέ, αλλά και σε όσους δεν πίνουν τον καφέ και ετοιμάζονται για το τρίτο κομμάτι και τον τρίτο πυλώνα, ότι ένα από τα βασικά πράγματα που κάνουμε σε αυτό το συνέδριο είναι η ορολογία. Αν σας έχει κουράσει, εμένα με έχει ενθουσιάσει, διότι χρησιμοποιούμε και τους όρους της αγοράς και τους όρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους επιστημονικούς, αλλά η υιοθέτηση όλων των πρακτικών είναι απλή. Είναι ένα website, είναι μια πληροφορία, είναι μια εφαρμογή. Άρα ερχόμαστε όλοι καλοί, γι' αυτό είστε η τελευταία και φάνετε την πιο δύσκολη ερώτηση, η οποία έχει όλη αυτή την ορολογία που σας είπα, γι' αυτό έκανα την εισαγωγή.
ποιος είναι ο ρόλος της διαλειτουργικότητας μεταξύ των διαφορετικών συστημάτων και εργαλείων που αναπτύχθηκαν στον πυλώνα αυτό, στα έργα, για τη δημιουργία ολοκληρωμένων λύσεων διαχείρισης εκτροφής και πώς η προσέγγιση αυτή μπορεί να βελτιώσει την αποδοτικότητα και την ευζοία των ζώων. Δεν είναι ωραία ερώτηση? Δεν είναι μικρή για να την πείτε, είναι για να σκεφτείτε. Δεν έχασα κουβέντα, προσπάθησα να την παρακολουθήσω όλη την ερώτηση. Αλλά ήδη πριν τελειώσετε, κατάλαβα ότι το περισσότερο το έχει απαντήσει ήδη ο κύριος Αρσένος, ότι όλη αυτή η διαλειτουργικότητα, τι άλλο είναι παρά από όλα όσα είπε μέχρι τώρα. Ήμασταν ένα πράγμα, ο παραγωγός και η ερευνητική ομάδα, αυτό που λέμε δηλαδή επιχειρησιακή ομάδα, ήμασταν ένα πράγμα, λειτουργούσαμε σαν μία οντότητα. Η Ergo Planning εδώ έκανε αυτό το matchmaking τελικά. Εσείς το λέτε ότι είστε facilitators, αλλά ουσιαστικά είστε προξενητές καταπληκτικοί. Μας προξενέψατε λοιπόν τους καλύτερους και γι' αυτό βγήκε αυτό το ωραίο αποτέλεσμα. Είχαμε λοιπόν πολύ καλή συνεργασία, είχαμε όλη αυτή τα δεδομένα τα οποία τα παίρναμε σε πραγματικό χρόνο και σε πραγματική και χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε πολλές μετρήσεις και αναλύσεις, βλέπαμε πού είναι το πρόβλημα και επεμβαίναμε κατευθείαν. Αυτό είναι το μέλλον, η αμεσότητα, η ταχύτητα και νομίζω ότι απάντησα την ερώτηση, να μην σας κουράσω άλλο. Αυτό είναι. Εγώ απλά ψάχνω τη λέξη προξενητής στα αγγλικά. Matchmaker. Matchmaker, εντάξει, οκ. Άρα, όχι facilitator, matchmaking. Δώστε ένα χειροκρότημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που τα μοιραστήκατε και κυρίως που ήσασταν εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τρίτος πυλώνας. Γιατί πέσαμε λίγο, γιατί. Τελευταία φορά που τα εγκεφαλικά μας κύτταρα, θυμηθείτε λίγο, όταν διαβάζουμε, τι κάνουμε, πέφτει η δραστηριότητα. Όταν παρακολουθούμε, ανεβαίνει. Όταν έχουμε διαφορετικές έννοιες, αρχίζει και δουλεύει. Και είμαι σίγουρος ότι θα δουλέψει ακόμα καλύτερα. Θυμίζω, στην πρώτη περιβάλλον, στη δεύτερη η ευζοία ζώων. Και το τρίτο κομμάτι έρχεται με την ψηφιοποίηση. Το αγαπημένο μου κομμάτι, χωρίς data δεν μπορείς να βελτιώσεις τίποτα. Αν δεν μετρήσεις, δεν μπορείς να πας. Ταυτόχρονα όμως, όταν μετράς, σου δημιουργούνται και διάφορες υποχρεώσεις. Λοιπόν, τρίτος πυλώνας, ψηφιοποίηση αγροτικής παραγωγής, θα παίξει κάποιο ρόλο. Πάμε να δούμε τα προγράμματα τα οποία δουλεύτηκαν. Ο τρίτος πυλώνας παρουσιάζει ένα από τα πιο ριζικά μετασχηματιστικά ρεύματα στη γεωργία. Τη μετάβαση από τη διαχείριση με το μάτι στη διαχείριση με τα δεδομένα. Τα έργα που εντάσσονται εδώ ανέπτυξαν απλά, προσβάσιμα και πρακτικά ψηφιακά εργαλεία που επιτρέπουν στον παραγωγό να έχει εικόνα της εκμετάλλευσής του σε πραγματικό χρόνο, να καταγράφει ενέργειες, να υπολογίζει κόστη και να λαμβάνει αποφάσεις τεκμηριωμένα. Πλατφόρμες όπως το FEM ή το HOFAM δίνουν στο χρήστη τη δυνατότητα να διαχειρίζεται ολόκληρο τον κύκλο της παραγωγής, από την καλλιεργητική φροντίδα μέχρι την οικονομική αποδοτικότητα. Παράλληλα, έργα όπως το iCotton και το Aficionado ενσωματώνουν αισθητήρες, δορυφορικά δεδομένα και αλγόριθμους σε φιλικά προς τον αγρότη περιβάλλοντα, κάνοντας εφικτή την εφαρμογή της γεωργίας ακριβίας, ακόμη και σε μικρές ή παραδοσιακές εκμεταλλεύσεις. Η ψηφιοποίηση, όπως αναδεικνύεται από τον πυλώνα 3, δεν απαιτεί απαραίτητα επένδυση σε ακριβό εξοπλισμό. Με το σωστό εργαλείο, ο παραγωγός μπορεί να βελτιώσει την απόδοση, να μειώσει το κόστος, να παρακολουθεί τη συμμόρφωση με τους κανονισμούς και να ενισχύσει τη διαφάνεια προς την αγορά. Πρόκειται για ένα ουσιαστικό βήμα ενδυνάμωσης του ρόλου του αγρότη στη νέα, ψηφιακά δικτυωμένη αγροτική οικονομία. Το έργο iCotton προωθεί τη βιώσιμη καλλιέργεια βαβακιού μέσω τεχνολογιών εχμής, τηλεπισκόπησης και γεωργίας ακριβίας. Συνδυάζει δορυφορικά και UAV δεδομένα με επίγειες μετρήσεις για την ανάπτυξη χαρτών απόδοσης και μοντέλων ανάπτυξης. Το έργο VRA Rise επεκτείνει την τεχνολογία μεταβαλλόμενης λίπανσης σε οριζόνες με τοπικές ποικιλίες και αυξημένη περιβαλλοντική ευαισθησία. Εστιάζει όχι μόνο στην απόδοση, αλλά κυρίως στη μείωση εισρωών,
και στον έλεγχο παραμέτρων που επηρεάζουν την ασφάλεια και την ποιότητα του τελικού προϊόντος. Ρύζι χωρίς υπολείμματα βαρέων μετάλλων, φυτοφαρμάκων ή νητρικών. Το έργο iCorn φέρνει την τεχνολογία γεωργίας ακριβίας στην καλλιέργεια καλαμποκιού, με στόχο την ορθολογική διαχείριση της λίπανσης και την αύξηση της αποδοτικότητας. Βασικό εργαλείο αποτελεί η χρήση δορυφορικών εικόνων και η εφαρμογή χαρτών NDVI και NDRE για τη δημιουργία ζωνών μεταβλητής εφαρμογής. Το έργο FEM αναπτύσσει μια διαδικτυακή πλατφόρμα παρακολούθησης τεχνοοικονομικών στοιχείων των εκμεταλλεύσεων. Ο παραγωγός μπορεί να καταγράφει εισρωές, αποδόσεις και κόστη, ενώ λαμβάνει δείκτες αποδοτικότητας και συμμόρφωσης με την ΚΑΠ. Το έργο Aficionado επικεντρώνεται στη βελτιοποίηση της καλλιέργειας της ελιάς μέσω της χρήσης ψηφιακών τεχνολογιών και γεωργίας ακριβίας. Αναπτύχθηκε η πλατφόρμα Aficionado Olive, ένα εύχριστο ψηφιακό εργαλείο που επιτρέπει στον παραγωγό να καταγράφει δεδομένα πεδίου, να λαμβάνει ειδοποιήσεις για τις καιρικές συνθήκες, την ανάπτυξη του φυτού και την πιθανή εμφάνιση εχθρών ή ασθενειών, καθώς και να οργανώνει τις επεμβάσεις του, λίπανση, άρδευση, φυτοπροστασία. Το έργο Arcadian εισάγει μια καινοτόμο προσέγγιση στο σχεδιασμό φύτευσης ακρόδριων, αξιοποιώντας ψηφιακές τεχνολογίες, γεωχωρικά δεδομένα και drone. Αντικείμενο της παρέμβασης είναι η αυτοματοποίηση της διαδικασίας εγκατάστασης δεντροδών καλλιεργειών, η οποία παραδοσιακά απαιτεί χρονοβόρες και χειροκίνητες διαδικασίες σήμανσης. Το έργο HOFAM, Holistic Farm Management, αναπτύσσει ένα πολυκριτηριακό μοντέλο υποστήριξης αποφάσεων, μία για τον παραγωγό. Μέσω διαδικτυακής εφαρμογής, ο χρήστης μπορεί να καταγράφει εισρωές, έξοδα, τεχνικές πρακτικές και να συγκρίνει σενάρια παραγωγής με βάση οικονομικά και περιβαλλοντικά κριτήρια. Το έργο Interest εισάγει μια ριζικά νέα προσέγγιση στην καλλιέργεια και εμπορική αξιοποίηση του βαμβακιού μέσα από τη δημιουργία ενός εντός αγρού συστήματος ιχνηλασιμότητας και τυποποίησης. Αντικείμενο της δράσης είναι η οργάνωση του προϊόντος βάμβακος σε δέματα με ταυτότητα, μέσω χρήσης barcode και συνδεδεμένων δεδομένων για ποικιλία, υγρασία, ποιότητα και γεωχωρική θέση. Το έργο Trademark αναπτύσσει ένα πλήρες ψηφιακό οικοσύστημα ιχνηλασιμότητας, το οποίο διασυνδέει αγρότες και παραγωγικές ομάδες με την αγορά. Στο επίκεντρο βρίσκεται η πλατφόρμα Κάλαθος, ένα εργαλείο που υποστηρίζει πλήρη καταγραφή δεδομένων σε κάθε στάδιο της αγροδιοτροφικής αλυσίδας, από τον αγρό μέχρι τον τελικό αποδέκτη. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξαιρετικός αυτός ο πυλώνας και αυτό θέλω να καλέσω τον κύριο Κατσαντώνη, τον κύριο Πρέντζα, τον κύριο Κατέρη, τον κύριο Ουζούν και τον κύριο Μιλωνά, όπως είναι ακριβώς, να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Να σας πω, είχαμε μία κουβέντα με τον κύριο Μποζατζόγλου πριν και ο οποίος έλεγε δύο πράγματα. Η ψηφιοποίηση και η μηχανοποίηση θα αλλάξουν το επάγγελμα του παραγωγού έτσι όπως τον είχαμε στο μυαλό. Ψηφιοποίηση, μηχανοποίηση. Οπότε έρχονται τα πάνω κάτω, ίσως, οπότε θέλω λίγο να τα ακούσω από τους ανθρώπους οι οποίοι δούλεψαν πάνω στα προγράμματα και μπαίνω κατευθείαν, παρακαλώ. Στην πρώτη ερώτηση, κύριε Κατσαντώνη. Λοιπόν, λέμε CAP και Green Deal. Δηλαδή, ό,τι και να κάνουμε, Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπε, παιδιά, κοινή αγροτική πολιτική, Green Deal, πρέπει να μειώσουμε, θέλετε, δεν θέλετε. Μέχρι στιγμής αυτό είναι η ευρωπαϊκή προσέγγιση, αν και αλλάζει όσον αφορά την εφαρμογή. Ερώτηση. Αν μειώσουμε τα νερά και τα λιπάσματα, θα είμαστε ανταγωνιστικοί, θα βγάλουμε λεφτά. Άρα αυτό που λέμε για την ψηφιοποίηση, θα έχουμε... Να βοηθήσω. Πάρτε και το διπλανό, αν δεν παίζει. Πάρτε και το διπλανό, αν θέλετε. Ωραία. Η ερώτηση είναι μία. Μειώνουμε λιπάσματα, μειώνουμε νερά. Η όλη ιστορία είναι έχουμε οικονομικό αλλά και περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Δύο πράγματα μαζί, γιατί αυτά θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέσα από τα προγράμματα, τι είδατε μέχρι τώρα? Γιατί έχετε μπει και σε πολλά από ό,τι βλέπω. Σε αρκετά. Είχαμε και μια συζήτηση λίγο πριν το πάνελ. Πώς μπορέσαμε μέσα από την Ergoplanning
να φύγουμε από τη λογική μόνο των πειραματικών και επιστημονικών αποτελεσμάτων και να τα βάλουμε σιγά-σιγά μέσα στην αγορά και κυρίως πρώτα στον παραγωγό και σιγά-σιγά μέσω του παραγωγού πώς θα περάσουν στον καταναλωτή και φυσικά στο περιβάλλον. Και για να το ενώσω τώρα με την ερώτηση, στα προγράμματα του ρυζιού όπου πήραμε μέρος, υπήρχε μια γενική μείωση από 14 έως 21 περίπου της αζωτούχου λίπανσης. Αυτό αν έρθει να προσθεθεί στο περίπου 10 με 11% που είχε η χρήση των νέων τεχνολογιών ακριβίας γεωργίας από τα διπλοπεράσματα, για να μιλήσω με τη γλώσσα των παραγωγών, άρα φτάνουμε κοντά στο 30%. Όποιος θέλει λοιπόν να χρησιμοποιήσει χάρτες μεταβαλλόμενου ρυθμού, μπορεί να έχει μείωση του κόστους παραγωγής, αύξηση της βιωσιμότητας, το οποίο είναι μεγάλο πρόβλημα και ειδικά με τις αυξήσεις των τιμών στα λιπάσματα, αλλά και σε όλα τα αγροχημικά. Και από εκεί πέρα έχουμε προστασία του περιβάλλοντος από την νητρορύπανση και στα υπόγεια, αλλά και στα επιφανειακά νερά, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, γιατί τελικά έρχεται στο ποτήρι μας. Μου κάνει εντύπωση και αυτά τα απλά πράγματα, πόσο δύσκολο είναι να περάσουν στην καθημερινότητά μας. Εννοείται ότι λιγότερο νερό, λιγότερο λίπασμα, εννοείται ότι είναι πιο οικονομικό και εννοείται ότι δεν πηγαίνει πιο κάτω. Απλά θα σας ρωτήσω μετά κάποια φορά γιατί δεν είναι τόσο πρακτικό στο μυαλό κάποιο, αλλά θα το δούμε στον επόμενο γύρο. Ερώτηση, κύριε Πρέντζα. Τι περίεργη ερώτηση είναι αυτή που σας έτυχε. Πώς η χρήση ψηφιακών εργαλείων και πλατφορμών επιτρέπει στους παραγωγούς να αναλαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις μέσω προγνωστικών υπηρεσιών? Άρα δηλαδή έχουμε την πρόβλεψη, σου έρχεται τα data, βοηθάει αυτό το πράγμα? Πολύ σωστά. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Η διδακτική πλατφόρμα η οποία αναπτύξαμε στο έργο FEM αφορά την καταχώρηση των στοιχείων από τους παραγωγούς, όπου μέσω αυτών των εργαλείων μπορούν οι παραγωγοί σε πραγματικό χρόνο να διαχειρίζονται τα δεδομένα της εκμετάλλευσής τους. Υπάρχουν πολλά πλεονεκτήματα σε αυτό, όπως ρωτήσατε. Αρχικά, ότι μπορούν να δουν τα οικονομικά αποτελέσματα, όπως, για παράδειγμα, το κόστος εισρωών, το καθάριστο κέρδος και διάφορους άλλους δείκτες. Επίσης, δημιουργείται μια βάση δεδομένων, όπου, όπως γνωρίζουμε, δεν υπάρχει στους παραγωγούς ως προς αυτά τα στοιχεία. Δεν κρατάνε συνήθως τις πληροφορίες. Οπότε μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε αυτές τις πληροφορίες για περαιτέρω έρευνα μέσω στατιστικών εργαλείων. Επίσης, μπορούν να δουν σε αυτή την πλατφόρμα που αναπτύξαμε ποια αγροτεμάχια είναι πια αποδοτικά σε σχέση με άλλες περιοχές, στην ίδια αγροτική εκμετάλλευση. Όπως επίσης και μπορούμε να δούμε διαχρονικά ποιες εκμεταλλεύσεις, ποια αγροτεμάχια και καλλιέργειες είναι καλύτερες σε σχέση με κάτι άλλες. Άρα είναι στην αρχή μετρώ, άρα γνωρίζω. Σωστά. Και μετά, άρα, άμα γνωρίζω, μπορώ και να το βελτιώσω. Πολύ σωστά, ναι. Ωραία. Κύριε Κατέρη, ερώτηση. Εδώ δεν καταλαβαίνω. Είστε σε δύο προγράμματα, Arcadian και Interest, και λέει ότι μετασχηματίσατε, λέει, τη διαδικασία φύτευσης και λίπανσης και πετύχατε μείωση του κόστους και βελτιώσατε την αποδοτικότητα. Ενδιαφέρον, ερώτηση, πώς το πετύχατε? Λοιπόν, ακούγομαι. Ναι. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Το πρόγραμμα Arcadian βασίστηκε σε ένα πρακτικό πρόβλημα που είχαν οι παραγωγοί. Το πρόβλημά τους ήταν στο πώς θα σχεδιάσουν έναν καινούριο δενδρώνα και πώς θα τον εγκαταστήσουν. Η χρήση νέων τεχνολογιών και εναέριων εποπτικών μέσων μας βοήθησε να σχεδιάσουμε το καινούριο δενδρώνα με τη βοήθεια ενός υπολογιστικού προγράμματος, το οποίο σχεδιάστηκε με βασικά γεωχωρικά, εδαφολογικά και γενικά εργαλεία τα οποία έχουν σχέση με την τηλεπισκόπηση. Ποιο είναι το όφελος που προκύπτει από το έργο αυτό? Το όφελος έχει να κάνει με το ότι ο παραγωγός μπορεί να πειραματιστεί σε διαφορετικές διατάξεις φύτευσης
και να χωροθετήσει με διαφορετικό τρόπο τους επικονιαστές σε μία δεντρώδης καλλιέργεια, αυξάνοντας με αυτόν τον τρόπο και το χρόνο εγκατάστασης και σχεδιασμού, αλλά και την αποδοτικότητα της καλλιέργειας. Τα αποτελέσματα έδειξαν περίπου 15% αύξηση της αποδοτικότητας, αύξηση της απόδοσης σε έναν καρυδεώνα που είναι σχεδιασμένος με αυτόν τον τρόπο και 90% στο κόστος σχεδιασμού και εγκατάστασης του καρυδεώνα. Μιλάω για το κόστος των μετρήσεων, του σχεδιασμού και της διάνοιξης των οπών προκειμένου να μπουν τα δέντρα. Αυτό ήταν όλο το θετικό πλαίσιο που προέκυψε από αυτό το έργο. Υπαρκτό πρόβλημα, συγγνώμη κιόλας, υπαρκτό πρόβλημα διότι πολλοί από τους μεγάλους παραγωγούς ακροδρίων καταναλώνουν πολύ χρόνο στο σχεδιασμό και στην εγκατάσταση του καινούριου δεντρώνα. Για όσους είναι στο Facebook και είναι σε μερικές ομάδες παραγωγών, ειδικά καρυδεώνων, θα καταλάβουν ότι είναι το νούμερο ένα θέμα που συζητάνε μεταξύ τους. Για ποιο λόγο οι αποφάσεις που παίρνουμε πριν τις τρώμε στο κεφάλι μερικά χρόνια μετά. Οπότε σίγουρα είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Σίγουρα βάζει μέσα τα στοιχεία που υπάρχει από το παρελθόν και φυσικά ανάλογα και τα νέα δέντρα τα οποία θα μπουν. Ευχαριστώ. Κύριε Ουζούν, ο ρόλος πέφτει σε εσάς που είστε άρρωστος με τα drones. Εγώ τα drones τα είδα πάνω στην Ακρόπολη που φτιάχνανε μια μάρκα. Τα είδα στο κομμάτι που είναι του πολέμου μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Εδώ όμως τα βλέπουμε όπως και να παίζουν ρόλο, να παρακολουθούν, να κάνουν πράγματα και να βλέπουν. Πείτε μας λίγο την εμπειρία σας από το έργο το οποίο τρέξατε και αν τελικά αυτά οδήγησαν σε κάποια μείωση. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Ζουν Μεμέτ. Θα ήθελα να αναφερθώ στο πρώτο μέρος της ερώτησης για τα drone και για τα δορυφορικά δεδομένα. Τα drone, τα UAV, είναι εξοπλισμένα με κάμερες και κάποιους αισθητήρες. Οπότε ο κάθε αγρότης μπορεί να πάει να πετάξει στο χωράφι του και να συλλέξει δεδομένα. Αντίστοιχα έχουμε και τα δορυφορικά δεδομένα, όπου ο δορυφόρος επισκέπτεται ανά 5 μέρες πάνω από την περιοχή του αγροτεμαχίου μας και συλλέγει και αυτό δεδομένα. Στην προκειμένη περίπτωση εμείς ερχόμαστε, ο ένας στόχος του έργου ήταν αυτά, να τα συλλέξουμε, να τα επεξεργαστούμε, να τα αναλύσουμε με μηχανική μάθηση, ούτως ώστε να δώσουμε στον αγρότη το τελικό προϊόν σε απεικόνιση. Δηλαδή να βγάλουμε χάρτες, επίπεδα χλωροφύλλης, το πώς αναπτύσσει το φυτό, υδατικό στρες, δηλαδή πόσο ποτισμένο είναι το φυτό, και ίσως και κάποιο παράσιτο αν υπάρχει στο χωράφι. Οπότε φανταστείτε τώρα δίνοντάς του, ο αγρότης μπορεί να κάθεται στο σπίτι του και να μπαίνοντας σε μια πλατφόρμα να βλέπει τα χωράφια του σε τι κατάσταση βρίσκεται. Δεν χρειάζεται να κάνει άσκοπες μετακινήσεις, να πηγαίνει σε κάθε χώρο. Δηλαδή, οι αγροτικές ομάδες που συνεργαστήκαμε εμείς είχαν από 1000 στρέμματα. Φανταστείτε τώρα ο αγρότης να βγαίνει καθημερινά, να κυκλοφορεί στα 1000 στρέμματα, να δει αν υπάρχει κάποιο παράσιτο, αν υπάρχει κάτι επίπεδα χλωροφύλλης, αν είναι πράσινο το φυτό. Οπότε εξοικονομεί και χρόνο και κόστος. Αυτό. Οπότε μας βοηθούν τα δορυφορικά και τα drone στις μέρες μας. Άρα δεν είναι μόνο ότι γλιτώνεις κάτι, είναι ότι έχεις και την εικόνα. Ή τέλος πάντων έχεις μια καλύτερη εικόνα από ότι θα την είχες αν εσύ γυρνούσες. Αυτό μου θυμίζει ότι όταν είχα βγει τα drones, εγώ είμαι από το Σιράκο, ήταν μια κουβέντα στο καφενείο, η ερώτηση ήταν η εξής. Δεν μου λες, ήταν όχι μεταξύ μου και άλλου, ήταν ο Παύλος, ο Πόιας. Δεν μου λες, Παύλο, το ρωτάει ένας κτηνοτρόφος, αυτό το drone πόσο απόσταση πάει? Του λέει, γιατί με ρωτάς πόσο απόσταση πάει, λέει, και όχι πόσα λεφτά κάνει? Γιατί τα πρόβατα τα έχω στα 2 χιλιόμετρα, λέει. Μήπως μπορώ να στέλνω τα drones αντί για μένα? Άρα τι θέλω να πω, η έννοια της ευκολίας δεν είναι μόνο και της τεμπελιάς εντός εισαγωγικών. Εννοώ ότι μπορούν να μας δώσουν στοιχεία τα οποία πραγματικά μπορούμε να πάρουμε απόφαση πάνω σε αυτό. Δηλαδή, όταν έχει υδατικό στρες, σου δίνει και το εργαλείο να πας να κάνεις το ανάλογο πότισμα, ή όταν σου λέει τα επίπεδα χλωροφύλλης. Ο αγρότης μπορεί να αποφασίσει ο αγρότης τα ξέρει ήδη καλύτερα από εμάς. Απλώς να πάει, ό,τι χρειαστεί να κάνει κάποια εργασία πάνω, ίσως κάποιο λίπασμα ή κάποια άλλη ενέργεια που το κρίνει ο ίδιος απαραίτητο.
Και να προχωρήσω απλά να κρατάμε κάτι, ότι όλα τα data δεν είναι για μία χρονιά, είναι και για πάρα πολλές χρονιές, οι οποίες διαχρονικά μπορούν να μας δώσουν με τη metadata ανάλυση. Θα το πούμε άλλη φορά. Αφήσαμε τον κύριο Μιλωνά παραπονεμένο. Κύριε Μιλωνά, στο iCorn βλέπω, άρα είστε φίλος του Καλαμποκιού. Πώς τα έργα που εφαρμόζουν γεωργία ακριβίας σε τοπικές ποικιλίες, άρα μιλάμε για τοπική ποικιλία, θα μας πείτε, συμβάλλουν στην ανάδειξη προϊόντων υψηλής ποιότητας, αυξημένης διατροφικής αξίας και προστιθέμενης αξίας για τον παραγωγό. Άρα τι βλέπω? Βλέπω μία ποικιλία τοπική, ένα παραγωγό, μία προσπάθεια, η οποία στο τέλος δίνει προστιθέμενη αξία. Για πείτε μας λίγο την εμπειρία. Καλησπέρα και από μένα. Σε ό,τι αφορά οι τοπικές ποικιλίες, να πούμε κάποιες έννοιες. Οι τοπικές ποικιλίες είναι ετερογενές γενετικό υλικό, οι οποίες καλλιεργούνται στα χωράφια μας, τα οποία και αυτά δεν είναι ομοιογενή, λαμβάνοντας επιπλέον υπόψη μας ότι τα πρωτόκολλα λίπανσης στις παραδοσιακές ποικιλίες δεν έχουν δουλευτεί τόσο καλά. Όλα αυτά συμβάλλουν έτσι ώστε τα ψηφιακά εργαλεία και η γεωργία ακριβίας να λαμβάνει υπόψη τις ζώνες μεταβλητότητας που υπάρχουν στο χωράφι και να εξασφαλίζει μία πιο ισορροπημένη λίπανση στην καλλιέργεια ανάλογα με τις πραγματικές ανάγκες της καλλιέργειας, και αυτό συντελεί και στη μείωση των εισρωών, στη συγκεκριμένη περίπτωση του iCorn, στη βελτιστοποίηση της αζωτούχολίπανσης που αποτελεί το υψηλότερο κόστος της εισρωής, και τελικά και σε βελτιστοποίηση και σε μεγιστοποίηση απόδοσης, λόγω του ότι η κάθε περιοχή του χωραφιού αποδίδει στο μέγιστο δυναμικό του. Άρα θα βγάλουμε προϊόντα προστιθέμενης αξίας. Σωστά. Επίσης, σε ό,τι αφορά τις τοπικές ποικιλίες, τα ψηφικά εργαλεία μπορούν να μας βοηθήσουν να κάνουμε μια εκτίμηση της απόδοσης, με αποτέλεσμα να προφυλάσσονται οι τοπικές ποικιλίες και τα τοπικά προϊόντα από ενδεχόμενη νοθεία. Βγάλατε, έχουμε κάτι αισιόδοξο από καμιά ποικιλία δική μας? Στο πρόγραμμα του iCorn, στους διάφορους αγρούς που είχαμε, σε 2 χρόνια πειραματικά, σε μεγάλο αριθμό πειραματικών αγρών, υπήρχε μείωση της αζωτούχολίπανσης από 4 έως 16,3% και μια αύξηση των αποδόσεων από 4 έως 8%. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας λιγότερες εισρωές, μειώνουμε το κόστος σε μια γεωργία φιλικότερη προς το περιβάλλον και αυξάνουμε την παραγωγικότητα. Μόνο θετικά δηλαδή. Κύριε Κατσαντώνη, φιλόσοφε, το 2030 υπάρχει μια παραδοχή ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να πει ότι η ESG προσέγγιση θα υπάρχει, δηλαδή Environment, Society και Governance. Το κύριο θέμα που θέλει είναι να κάνεις ένα report κάθε χρόνο και μέσα στο report ούτε πιστοποίηση ούτε τίποτα. Να λες ποια είναι η περιβαλλοντική σου επίδοση. Και δεν ξέρω, για κάποιο τρόπο έχει βάλει πάρα πολύ ψηλά το CO2 emissions, δηλαδή το αποτύπωμα του διοξιδίου του άνθρακα, το οποίο έχει άμεση σχέση και με τα λοιπάσματα και οτιδήποτε άλλο. Η ερώτηση είναι, μέσα από τα προγράμματα, αυτά που έχετε βγάλει θα συμβάλλουν προς την κατεύθυνση αυτή? Αρχικά, η χρήση της γεωργίας ακριβίας και οι τεχνολογίες μεταβαλλόμενου ρυθμού σαν καθαρό άζωτο μας δώσανε, στην περίπτωση που ένας παραγωγός χρησιμοποιεί γύρω στα 20 κιλά, το λιγότερο, το στρέμμα αζωτούχου λίπανσης, είχαμε μια εξοικονόμηση 4 τουλάχιστον κιλών καθαρού αζότου. Το οποίο είναι για την νητρορύπανση είναι πολύ βασικό. Αφού όλο αυτό, όπως όλοι οι γεωπόνοι ξέρουν, δεν μένει στο έδαφος, αλλά σιγά σιγά εκπλύνεται στα υπόγεια νερά. Και οπότε έχουμε και την έννοια της νητρορύπανσης. Τώρα φυσικά αυτά τα 4 κιλά που λείψανε από τη καλλιέργεια δεν μας δημιουργούσαν κάτι βασικό που το ξέχασα στην πρώτη ερώτηση να το αναφέρω, κάποιο πρόβλημα μείωσης παραγωγής ή κάποια μείωση της ποιότητας αφού ελέγχθηκαν τα πάντα. Άρα θα αλλάξουμε και τη λέξη, δεν ήταν μείωση, ήταν μάλλον σπατάλη με την προηγούμενη πρακτική. Είναι σπατάλη. Αυτό. Και τα 20 κιλά, εδώ υπάρχουν κάποιοι ριζάδες, τα 20 κιλά που λέω είναι λίγα. Ωραία. Άρα άμα το πάμε ποσοστία είμαστε παραπάνω. Για
το θέμα των εκπομπών. Το θέμα των εκπομπών στο ΡΙΖ είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Έχουν γίνει και 2 επερωτήσεις στη Βουλή στο παρελθόν, στις οποίες έπρεπε να απαντήσουμε σαν Ινστιτούτο. 12% όλων των emissions προς το μεθανείο στον κόσμο παράγεται από το ρύζι. 12% του μεθανείου. Το σημειώνω. Γι' αυτό και έχουν δημιουργηθεί, ειδικά στις χώρες τώρα, όχι μικρές όπως η Ευρώπη, υπάρχουν πρωτόκολλα. Το κύριο πρόβλημα στην καλλιέργεια, εκτός από το μεθάνιο, είναι αυτό που στα αυτοκίνητα το λέμε NOx. Είναι οι εκπομπές οξυδίων του αζότου, και ειδικά το μονοξίδιο του αζότου και το νητρόδες άζωτο. Όχι, N2O, υποξίδιο. Λοιπόν, αυτά είναι τοξικά. Το διοξείδιο του άνθρακα μπορεί να μας δημιουργεί προβλήματα θερμοκηπίου, αλλά αυτά για τον άνθρωπο και για τα ζώα είναι τοξικά. Σίγουρα μείωση στα νητρικά σίγουρα μας δημιουργεί και μας αποφέρει και μείωση στα οξύδια, τα NOx. Ωραία. Το κρατώ αυτό γιατί ενώ φαινόμενο παραγωγή νερό, λίπασμα, είναι κάτι το οποίο το πιάνουμε. Ενώ οτιδήποτε είναι διοξείδιο και αέρια δεν μπορούμε να το έτσι οπτικοποιήσουμε, αλλά παρόλα αυτά παίζει όλη η ιστορία. Και τώρα ίσως να μιλήσουμε και λίγο για το μέλλον. Στα καινούργια τα προγράμματα τα οποία τα ΠΑ τώρα, τα καινούργια που έχουν ανακοινωθεί, όλη μας την εμπειρία από τα πρώτα τα ΠΑ του μέτρου 16 θα την προσθέσουμε και θα βάλουμε και αυτό, να ελέγξουμε και τα αέρια. Ευχαριστώ. Όσοι είναι ριζοπαραγωγή, ας το βάλουν στο μυαλό, αν θέλουν να συμμετάσχουν στο επόμενο πρόγραμμα. Ευχαριστώ. Ο χρόνος πιέζει. Κύριε Πρέντζα, δεν ξέρω για ποιο λόγο σας βάλουν όλες τις περίεργες ερωτήσεις. Ήσασταν στο πρόγραμμα FEM, HOFAM. Πώς οι ψηφιακές εφαρμογές που σχετίζονται με τον οικονομικό και τεχνικό έλεγχο, π.χ. όπως έγινε στο HOFAM, βοηθούν τον παραγωγό να προσαρμόσει τη διαχείριση της εκμετάλλευσής του στις απαιτήσεις της ΚΑΠ, αλλά ταυτόχρονα βελτιώνοντας τη βιωσιμότητά του. Λοιπόν, το μοντέλο υποστήριξης αποφάσεων το οποίο αναπτύξαμε ενσωματώνει, προτείνει καλλιέργειες και σχέδια παραγωγής τα οποία ενσωματώνουν τους κανόνες πολλαπλής συμμόρφωσης όπως επιτάσσει η νέα ΚΑΠ, μειώνοντας το κίνδυνο προστίμων, κάτι που είναι πολύ σημαντικό για τους παραγωγούς. Στην ουσία, το μοντέλο υποστήριξης αποφάσεων το οποίο αναπτύξαμε έχει ως στόχο τη μείωση του κόστους των λιπασμάτων, τη χρήση υδάτων και γενικότερα όλου του μεταβλητού κόστους, με στόχο την αύξηση του ακαθάριστου κέρδους. Στην ουσία, το μοντέλο προτείνει καλλιέργειες οι οποίες είναι προς όφελος του παραγωγού ως προς το κέρδος του και ως προς το περιβάλλον με την λιγότερη χρήση εισρωών. Ωραία. Κύριε Κατέρ, πονηρή ερώτηση είναι στην τελευταία λέξη. Κρατήστε, το λέω από τώρα, δίκαιες τιμές, οπότε ακούστε την ερώτηση. Όλη η παγίδα είναι από εκεί. Με ποιο τρόπο η συλλογή δεδομένων και η τυποποίηση των προϊόντων στον αγρό, όπως είδατε στο πρόγραμμα Interest, με τα δέματα του βαμβακιού, βελτιώνει τη διαπραγματευτική θέση των παραγωγών και οδηγεί σε δίκαιες τιμές. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι η δίκαια τιμή, αλλά προφανώς αυτοί που το ρωτάνε, μάλλον ξέρουν να το απαντήσετε. Ακριβώς αυτό ήταν και το εφαλτήριο για να δημιουργηθεί αυτό το έργο και να υλοποιηθεί μάλλον. Ως γνωστό, η συγκομιδή του βάμβακος σήμερα γίνεται με μηχανές με κάδο. Ναι. Αυτό εγκυμονεί κινδύνους ανάμειξης παραγωγής με διαφορετικά χαρακτηριστικά. Διαφορετική υγρασία, διαφορετική ποιότητα, διαφορετικές ποικιλίες. Διότι μια τέτοια μηχανή πηγαίνει από αγροτεμάχιο σε αγροτεμάχιο και συγκομίζει την ποσότητα ενός παραγωγού ή περισσότερων ενός παραγωγού. Στα πλαίσια λοιπόν του έργου Interest, εμείς υιοθετήσαμε τις μηχανές, τις βαμβακοσυλλεκτικές μηχανές που συγκομίζουν το βαμβάκι σε δέματα. Υποστηρίξαμε τις μηχανές αυτές με ένα πληροφοριακό σύστημα το οποίο επικοινωνεί με το Operation Center αυτής της μηχανής
και κατεβάζει όλα τα δεδομένα τα οποία σχετίζονται με κάθε δέμα ξεχωριστά του βαμβακιού. Οπότε, βελτιστοποιώντας, κατευθύνοντας μέσω του προγράμματος τη μηχανή σε συγκεκριμένα αγορτεμάχια, το κάθε δέμα έχει διαφορετική ταυτότητα, με συγκεκριμένα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Τα δέματα αυτά ομαδοποιούνται, οπότε ο παραγωγός έχει τη δυνατότητα να κατευθύνει τον αριθμό αυτών των δεμάτων με τα ίδια χαρακτηριστικά, υγρασία και ποικιλία, προκειμένου να πετύχει, αποκτάει με αυτόν τον τρόπο καλύτερη διαπραγματευτική ισχύ έναντι των εμπόρων και πετυχαίνει καλύτερες τιμές στο τελικό προϊόν. Ξεκάθαρο. Τώρα αρχίσα να το αντιλαμβάνομαι. Είναι πιο δίκαιη εκεί πάνω στη διαπραγμάτευση. Κύριε Ζουν, iCotton, δύσκολη ερώτηση. Πώς το έργα που εστιάζουν σε συγκεκριμένες καλλιέργειες, γιατί έχετε κάνει αρκετά, επιτυχάνουν τη μετατροπή παραδοσιακών καλλιεργειών σε σύγχρονα και τεχνολογικά υποστηριζόμενα συστήματα που ανταποκρίνονται στις κλιματικές προκλήσεις. Αλλάζει το περιβάλλον, παραδοσιακό, βρίσκομαι εδώ, βοήθαμε. Κοιτάξτε, το κάθε έργο όταν εστιάζει σε μια καλλιέργεια μας δίνει τη δυνατότητα να την αξιολογήσουμε και τεχνολογικά και να την καταλάβουμε καλύτερα τι ανάγκες χρειάζεται το κάθε φυτό. Στα έργα αυτά εμείς δεν ερχόμαστε να δώσουμε στους αγρότες καινούργιες πρακτικές. Οι αγρότες ήδη 10 χρόνια και παραπάνω, δεκάδες χρόνια καλλιεργούν με τον ίδιο τρόπο και λειτουργεί το μοντέλο. Απλώς ερχόμαστε να τους δείξουμε ότι υπάρχει και ένα άλλο βοήθημα πλέον. Είτε με την τηλεεπισκόπηση είτε με κάποιους άλλους τρόπους. Ούτως ώστε να τους βοηθήσουμε στις λήψεις αποφάσεων. Φανταστείτε αυτό που σας είπα, με χάρτες χλωροφύρης. Δηλαδή, ο αγρότης, αν δει ότι είναι κάπου πεσμένη η χλωροφύρη, μπορεί να πάει εκεί, όταν ρίχνει το επιφανειακό λίπασμα, στη μέση της χρονιάς, αν είναι ανεβασμένη η χλωροφύρη, να μην ρίξει 30 κιλά παντού, να ρίξει εκεί 15 κιλά. Ενώ κάπου αλλού που είναι ανεβασμένη, να ρίξει λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο. Αυτό και οικονομικά είναι κέρδος, και η παραγωγή θα πάει καλύτερα, αντίστοιχα και όλα αυτά βοηθούν πάρα πολύ τον αγρότη. Είναι σίγουρο, εγώ θα δώσω και μία παραπάνω διάσταση. Εάν είναι ακριβώς έτσι όπως το λέτε εσείς, να ξέρετε ότι είναι μία περιουσία που μπορεί να τη δώσει και στο παιδί του. Μπορεί να το δώσει και στις επόμενες γενιές, γιατί ουσιαστικά θα έχει όλο το αρχείο, το τι έχει γίνει στο χωράφι του, θα το έχει και τα καινούργια εργαλεία, άρα οι άνθρωποι θα νιώσουν ότι δεν γίνεται με τον παραδοσιακό τρόπο, αλλά γίνεται με τις παραδοσιακές αρχές και με μοντέρνο τρόπο. Ναι, και πρέπει να βοηθάμε και πιο πολύ το περιβάλλον, ώστε... Προφανώς. Για τις ναι. νέες γενιές. Αυτό. Κλείνουμε, κύριε Μιλωνά. Ερώτηση. Ποια είναι τα βασικά διδάγματα από την πιλωτική εφαρμογή των ψηφιακών εργαλείων στην ελληνική γεωργία όσον αφορά την ευχρηστία, λέει εδώ, την προσαρμοστικότητα και την πραγματική υιοθέτηση από τους αγρότες. Πώς επιτυχάνει τη ισορροπία μεταξύ τεχνολογικής πληρότητας και πρακτικής χρησιμότητας. Ουσιαστικά είναι το τι είδατε, πώς το είδατε να λειτουργεί. Στο πλαίσιο της γεωργίας και της ψηφιακής τεχνολογίας έχει ιδιαίτερη βαρύτητα να τεθούν ξεκάθαρα και με απλοποιημένο τρόπο τα αποτελέσματα, τι μείωση της λείπανσης επιχάνθηκε, τι αύξηση της απόδοσης έφερε το πρόγραμμα και όλα αυτά με μια απλή εφαρμογή, φιλική προς το χρήστη, που θα συνδυάζεται με μια στοιχειώδη εκπαίδευση στον παραγωγό, μπορούν τα αποτέλεσματα αυτά να εφαρμοστούν σε μεγάλη έκταση. Σε ό,τι αφορά την ισορροπία, νομίζω είναι μια ισορροπία μεταξύ καινοτομίας, απλής εφαρμογής, φιλικής προς το χρήστη, η οποία θα δώσει τη δυνατότητα τα ψηφιακά εργαλεία να βρουν μεγαλύτερη απήχηση και μεγαλύτερη εφαρμογή στον παραγωγό. Πολύ αισιόδοξος και από αυτό το session. Να χειροκροτήσουμε και να ευχαριστήσουμε για αυτά που μοιραστήκατε μαζί σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και προχωράμε στο τελευταίο session, το οποίο έχει να κάνει με τον τέταρτο πυλώνα. Έχουμε 4 ανθρώπους, αλλά πολύ δυνατούς, οι οποίοι θα μας δώσουν απαντήσεις σε μερικά ερωτήματα. Ο τέταρτος πυλώνας είναι, αν δεν βάλουμε επιχειρηματικότητα, καλύτερα να το ξεχάσουμε. Καλή παραδοσιακή γεωργία, καλή καινούργια τεχνολογία,
καλό το decision model, αλλά άμα δεν μπορεί αυτό να είναι, δεν θα είναι βιώσιμο. Και η βιωσιμότητα έχει να κάνει με αυτό το οποίο μιλάμε για το business. Να βάλουμε λίγο τι έγινε σε αυτό το πυλώνα, ποια προγράμματα. Ο τέταρτος πυλώνας αναδεικνύει πως η καινοτομία δεν αφορά μόνο την καλλιέργεια ή την εκτροφή, αλλά και το πώς οργανώνεται και φτάνει το αγροτικό προϊόν στην αγορά. Τα έργα που τον απαρτίζουν έδειξαν ότι ο παραγωγός μπορεί να κερδίσει προστιθέμενη αξία όταν επενδύσει σε ποιότητα, ταυτότητα και διαφάνεια, δημιουργώντας προϊόντα που ξεχωρίζουν και φτάνουν πιο κοντά στο καταναλωτή. Η ιχνηλασιμότητα, οι ψηφιακές ετικέτες, οι έξυπνες συσκευασίες και η διασύνδεση με την αγορά B2B είναι μόνο μερικά από τα εργαλεία που αναπτύχθηκαν. Πλατφόρμες όπως το Trademark και το Interest επιτρέπουν στον παραγωγό να λέει την ιστορία του προϊόντος του, να διασφαλίζει την αυθεντικότητα και να προσδιορίζει καλύτερη τιμή. Παράλληλα, έργα όπως το Olive ID και το Media Plants Farming αναδεικνύουν ότι η καινοτομία στην παραγωγή, όταν συνοδεύεται από τυποποίηση και επικοινωνία, δημιουργεί προοπτικές για εμπορική διαφοροποίηση. Ο πυλώνας αυτός δεν μιλά για έξυπνη γεωργία, αλλά για έξυπνο αγρότη, που οργανώνει την εκμετάλλευσή του με στρατηγική, αξιοποιεί δίκτυα, αναγνωρίζει την αξία της ποιότητας και επιλέγει δρόμους που ενισχύουν τη θέση του στην αλυσίδα. Σε μια εποχή που ο ανταγωνισμός είναι διεθνής, ο παραγωγός αποκτά μέσα να μετατραπεί από προμηθευτής πρώτης ύλης σε δημιουργός αξίας. Το έργο Rice ID αναπτύσσει μεθοδολογία ισοτοπικής ταυτοποίησης του ρυζιού με στόχο την ενίσχυση της αυθεντικότητας και της εμπορικής αξίας του προϊόντος. Μέσα από την ανάλυση σταθερών ισοτόπων, καταγράφεται ένα γεωγραφικά μοναδικό ισοτοπικό αποτύπωμα για την περιοχή της Χαλάστρας Νέων Μαλγάρων. Το έργο Colostrum αξιοποιεί το πρωτόγαλα για την παραγωγή εμπλουτισμένων λειτουργικών γιαουρτιών με υψηλή διατροφική αξία. Μέσω λεωφιλίωσης διατηρούνται τα βιοενεργά συστατικά και το τελικό προϊόν στοχεύει σε αγορές με αυξημένες απαιτήσεις θρέψης. Το έργο BioRice σχεδιάστηκε για να επαναπροσδιορίσει την παραγωγή ρυζιού μέσα από βιολογικές και αγροοικολογικές πρακτικές. Εισήγαγε μεθοδολογίες όπως η ψευδοσπορά, η μεταφύτευση και η εφαρμογή εμπλουτισμένου κομπόστ με ενεργούς μικροοργανισμούς ως εναλλακτικές στις συμβατικές πρακτικές σποράς και λίπανσης. Το έργο Egg White Plus αξιοποιεί μια υποτιμημένη πρώτη ύλη, το ασπράδι αυγού, για την ανάπτυξη λειτουργικών τροφίμων με υψηλή διατροφική αξία. Μέσα από την ενσωμάτωση φυτοστερολών, ω3 λιπαρών οξέων και αντιοξυδοτικών ουσιών, δημιουργήθηκαν καινοτόμα ροφήματα και επιδόρπια με στόχο πληθυσμούς που χρειάζονται ενισχυμένη πρωτεϊνική πρόσληψη. Το έργο MediPlants Farming σχεδιάστηκε για την παραγωγή ρίγανης υψηλής ποιότητας, με χρήση βιώσιμων γεωργικών πρακτικών και ορθής διαχείρισης εισρώων. Σε πιλωτικά αγροτεμάχια στην περιοχή της Μαυρούδας Οχού, όπου είναι η πρώτη καλλιέργεια ρίγανης που εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα, συμβάλλοντας σε μεγάλο βαθμό στην οικονομία της περιοχής, εφαρμόστηκαν 4 διαφορετικά σχήματα λίπανσης και αξιολογήθηκαν οι αποδόσεις και η ποιότητα του αιθέριου ελαίου. Το έργο Olive ID στοχεύει στον έλεγχο της αυθεντικότητας και της γεωγραφικής προέλευσης της επιτραπέζιας ελιάς χαλκιδικής, μέσα από την εφαρμογή μεθόδων ισοτοπικής ανάλυσης. Με τη χρήση φασματομετρίας μάζας, IRMS, δημιουργείται ένα μοναδικό ισοτοπικό αποτύπωμα για την περιοχή του πολυγύρου που λειτουργεί ως ταυτότητα προέλευσης του προϊόντος. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να δω. Αν δεν βγάλεις, λέει, κάτι από όλα αυτά, δεν υπάρχει λόγος να κάνεις την έρευνα. Και βγήκαν αρκετά πράγματα, τα είδαμε στο βίντεο. Είναι σκληρές ερωτήσεις για αυτούς που θα τους ρωτήσουμε. Ο κύριος Πατάκας, ο κύριος Ανδριώτης, ο κύριος Βερελτζής και ο κύριος Καρνούτσος να έρθουν να δεχτούν τις ερωτήσεις, αλλά κυρίως να μοιραστούν αυτά τα οποία έχουν βγάλει και είναι το 4ος πυλώνας και τελευταίος. Καλώς τον. Καλώς τον. Τις θέσεις σας παρακαλώ, αν μπορείτε, για να... Δόξα. Πάρτε το μικρόφωνο σας, δείτε αν... Αναγνωρισιμότητα,
έρχεται, λέει, από την αυθεντικότητα. Και αν έχεις μία αυθεντικότητα και αναγνωρισιμότητα, μπορεί να μείνεις στο διενοικές και να βγάζεις λεφτά. Οπότε, Άγγελε, ερώτηση, πώς μπορούν οι τεχνολογίες πιστοποίησης, όταν λέω πιστοποίησης εννοώ με τη μεθοδολογία που είδαμε εδώ, ισοτοπική ανάλυση και διάφορα αποτυπώματα, να ενισχύσουν την αυθεντικότητα και αναγνωρισιμότητα των ελληνικών προϊόντων. Βέβαια, μέσα από τα προγράμματα, πώς το δουλέψατε εσείς. Καλησπέρα. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση να συμμετέχω σε μια τόσο ενδιαφέρουσα συζήτηση. Μονολεκτική απάντηση στην ερώτηση είναι ότι σίγουρα οι νέες τεχνολογίες μπορούν να βοηθήσουν στην αυθεντικότητα και στην αύξηση της ανταγωνιστικότητας αυτών των προϊόντων. Αν θέλουμε να δούμε περισσότερο λεπτομέρεια και να σας παρουσιάσω τι κάναμε σε αυτά τα δύο έργα, μπορώ να πω ότι είχαμε δύο έργα τα οποία αφορούσαν δύο διαφορετικές καλλιέργειες. Ήταν η πράσινη ελιά της Χαλκιδικής και το ρύζι της περιοχής της Χαλάστρας. Εφαρμόσαμε σύγχρονη τεχνολογία σίγουρα, εφαρμόσαμε δύο σύγχρονες μεθοδολογίες, οι οποίες είναι ευρέως γνωστές στο εξωτερικό, αλλά δεν έχουν εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Είναι η ισοτοπική ανάλυση και η πολυστοιχειακή ανάλυση. Και αυτό μας βοήθησε να δημιουργήσουμε το λεγόμενο στοιχειακό και ισοτοπικό αποτύπωμα αυτών των δύο καλλιεργιών, που αποτελεί το πρώτο βήμα για να προχωρήσουμε στην πιστοποίηση της γεωγραφικής προέλευσης και της αυθεντικότητας αυτών των προϊόντων, που είναι πάρα πολύ σημαντικά γιατί σίγουρα συνδέονται και με την ασφάλεια των προϊόντων, αλλά και με την ανταγωνιστικότητα του πρωτογενή τομέα. Να πω δύο λόγια γιατί η αυθεντικότητα και γενικά η πιστοποίηση γεωγραφικής προέλευσης είναι πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα. Ο λόγος είναι ότι συνδέονται άμεσα με την ασφάλεια των τροφίμων και με την ανταγωνιστικότητα των αγροτικών προϊόντων. Είμαστε όλοι κοινωνοί, σαν καταναλωτικό κοινό, τα τελευταία χρόνια έχουμε αυξημένα συμβάντα νοθείας αγροτικών προϊόντων, τα οποία εμφανίζονται είτε σαν ανάμειξη των προϊόντων με υποδιέστερης ποιότητας προϊόντα, είτε σε λανθασμένη ή ελλειπή, πολλές φορές αναφορά της γεωγραφικής προέλευσης. Επομένως, το καταναλωτικό κοινό και εμείς προσωπικά ζητάμε όλο ένα και περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τα προϊόντα τα οποία καταναλώνουμε και αυτό οθεί αυτές τις νέες τεχνολογίες να μπουν στην παραγωγική διαδικασία και να προσφέρουν αυτά τα οποία μπορούν να προσφέρουν. Αλλά και στο κομμάτι του πρωτογενή τομέα, στον παραγωγό και η παραγωγή από τη μεριά του ζητούν μεγαλύτερη εμπλοκή αυτών των νέων τεχνολογιών. Ιδιαίτερα παραγωγοί οι οποίοι παράγουν πολύ ποιοτικά προϊόντα. Ξέρουμε ότι η παραγωγή τέτοιων προϊόντων συνδέεται με μια στενά οριοθετημένη γεωγραφική περιοχή όπου παράγονται αυτά τα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά έχουν αποκτήσει φήμη, το ξέρουμε όλοι μας, το ζούμε. Και επομένως αυτό το επιτρέπει να έχουν υψηλότερη τιμή και μεγαλύτερη ανταγωνιστικότητα στην αγορά. Αλλά είναι αυτά τα προϊόντα λόγω αυτών των δύο χαρακτηριστικών περισσότερο εκτεθειμένα σε νοθεία. Πρέπει να τα προστατεύσουμε αυτά τα προϊόντα και υπάρχουν δύο τρόποι να τα προστατεύσουμε. Ο πρώτος είναι να κάνουμε ένα νομοθετικό πλαίσιο ισχυρό. Αυτός ο πυλώνας υπάρχει. Ξέρουμε ότι υπάρχει η νομοθεσία η οποία αφορά τα POP και PUE προϊόντα, δηλαδή προϊόντα υψηλής ποιότητας που παράγονται σε μια συγκεκριμένη περιοχή. Τι μας λείπει? Ότι θα πρέπει παράλληλα να αναπτύξουμε και τεχνολογικά εργαλεία που θα μας επιτρέπουν να διακριβώσουμε τη γεωγραφική προέλευση και την αυθεντικότητα. Αυτό κάναμε και αυτό είναι που επιζητείται και από τους δύο βασικούς πυλώνες της αγοράς, που είναι και οι καταναλωτές και η παραγωγή. Εξαιρετικό, γιατί αυτό ξεκινάει και την αλυσίδα του blockchain. Όταν κάτι έχει αξία, να μπορείς να το φτάσεις μέχρι τέλος. Δεν θα το αναπτύξουμε, αλλά σίγουρα σε επόμενο πρόγραμμα βάλτε και αυτό, το blockchain. Κύριε Ανδριώτη, η ερώτηση είναι πώς το έργο κατάφερε να μετατρέψει υποπροϊόντα. Εμένα δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, αλλά τέλος πάντων, μέχρι τώρα δηλαδή, της αγροδιατροφικής παραγωγής σε καινοτόμα λειτουργικά τρόφιμα με υψηλή προστιθέμενη αξία. Καλησπέρα. Ουσιαστικά στα πλαίσια του έργου έγινε αξιοποίηση ενός εξαιρετικού υλικού, μιας εξαιρετικής πρώτης ύλης όπως είναι το πρωτόγαλα, το οποίο είναι πλούσιο σε βιοδραστικά συστατικά και ανοσολογικούς παράγοντες. Ουσιαστικά τι έγινε? Το πρωτόγαλα αφυδατώθηκε σε πρώτη φάση με χρήση freeze drying. Πήραμε μία σκόνη η οποία διατηρούσε στο ακέραιο αυτά τα χαρακτηριστικά τα ιδιαίτερα που έχει το πρωτόγαλα και στη συνέχεια αυτή η σκόνη ενσωματώθηκε σε προϊόντα γάλακτος όπως είναι το γιαούρτι και ουσιαστικά παρήχθηκε ένα προϊόν το οποίο ήταν και υψηλής διατροφικής αξίας και υψηλής λειτουργικής αξίας και υψηλής προστιθέμενης αξίας, ενώ ταυτόχρονα τα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά του ήταν πανομοιότυπα με ένα τυπικό γιαούρτι.
πέρα από ενθουσιασμό, ότι όταν αρχίζεις να σκέφτεσαι λίγο διαφορετικά, δεν υπάρχει τίποτα ως υποπροϊόν, απλά μέχρι εκείνη την ώρα το έβλεπες έτσι. Είναι σημαντικό και πετάω την μπάλα δίπλα, την ίδια ερώτηση για τα άλλα υποπροϊόντα. Βλέπω συμμετείχατε, κύριε Βαλετζή, στο Ego White Plus και πώς και αυτό έκανε την ίδια... Ναι, ακούγομαι, εντάξει, ναι. Για μιλήστε. Ναι, όχι. Ακούγεστε. Ακούγομαι, ωραία. Λοιπόν, τα λειτουργικά τρόφιμα είναι ένας τομέας ο οποίος αναπτύσσεται ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια και όπως είπε και ο συνάδελφος πριν, ουσιαστικά αξιοποιείς, θα χρησιμοποιήσω τον όρο που δεν σας αρέσει, υποπροϊόντα, να το πούμε καλύτερα, προϊόντα που δεν έχουν αξιοποιηθεί μέχρι τώρα. Μπράβο. Από την αγροτική παραγωγή ή από τη βιομηχανία τροφίμων, για να προσδώσουν αξία, υπεραξία μάλλον, σε ένα προϊόν. Στα πλαίσια του δικού μας έργου, αυτό το προϊόν, η πρώτη ύλη που χρησιμοποίησαμε ήταν το ασπράδι του αυγού, το οποίο από μόνο του έχει μια αυξημένη διατροφική αξία λόγω της υψηλής πρωτεΐνης και μάλιστα υψηλής ποιότητας πρωτεΐνης που περιέχει. Αλλά αυτό που κάναμε εμείς ήταν να το μετατρέψουμε σε μια γκάμα προϊόντων ανάλογα με το συστατικό που προσθέσαμε. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι οι φυτοστερόλες, οπότε αναφερόμαστε σε καρδιοπροστατευτικούς ρόλους. Μπορεί να είναι τα ω3 ή τα φλαβονοειδή, που είναι τα αντιοξυδωτικά. Ο στόχος ήταν να έχουμε ένα σταθερό προϊόν υψηλής βιοπροσβασιμότητας, δηλαδή να απορροφιέται εύκολα από τον οργανισμό, γιατί και αυτό παίζει ρόλο. Και βέβαια να εκπληρεί τους κανονισμούς της ΕΦΣΑ, δηλαδή του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Ασφάλειας των Τροφίμων, ώστε να έχει τις αντίστοιχες διατροφικές επισημάνσεις και επισημάνσεις υγείας. Άρα βλέπουμε κι άλλο πάνω τώρα, τρόφιμα, και μου αρέσει αυτό το τρόφιμο γιατί κοστίζει πολύ για να βγει και έχει μεγάλη διατροφική αξία σύμφωνα με τις νέες πυραμίδες που έχουν βγει, ότι ξέρουμε νούμερο 1 φυτική πρωτεΐνη, η φυτική ίνα, και μετά πάνε στις πρωτεΐνες και μετά καταβαίνουμε προς τις υδατάνθρακες. Κύριε Κανούτζο, ερώτηση. Με ποιο τρόπο η εφαρμογή κυκλικών μοντέλων παραγωγής, όπως κάνατε στο έργο BioRise, προωθεί τη βιωσιμότητα και μειώνει το περιβαλλοντικό αποτύπωμα της αλυσίδας εφοδιασμού τροφίμων? Καλησπέρα και από μένα. Το BioRise ουσιαστικά μετατρέπει τα υποπροϊόντα της καλλιέργειας, όπως το άχυρο, από απόβλητα σε πόρους. Έτσι παράγουμε καινοτόμα λιπάσματα και φυσικά ζυζανιοκτώνα, με αποτέλεσμα να εξαλείφουμε την χρήση αγροχημικών. Όλο αυτό το μοντέλο της κυκλικής οικονομίας ουσιαστικά ελεγχιστοποιεί τους σπόρους, μειώνει το περιβαλλοντικό αποτύπωμα, ενισχύει την ανθεκτικότητα της εφοδιαστικής αλυσίδας και ουσιαστικά έτσι κλείνει και ολοκληρώνει ένα κύκλο παραγωγής. Οπότε έχουμε μια κυκλικότητα πάνω σε αυτό και δημιουργούνται αξίες, γιατί η κυκλικότητα είναι και αντίληψη. Δεν είναι μόνο πρακτική. Σωστά? Ακριβώς. Κύριε Πατάκα, τα είπατε και πριν, αλλά θέλουμε ξανά να τα ξανακούσουμε. Από μια άλλη γωνία που θα μας την πείτε και από την εμπειρία και από άλλα προγράμματα. Πώς τα έργα αξιοποίησαν την τεχνολογία και τη γνώση για να αναβαθμίσουν την παραδοσιακή γεωργική παραγωγή και να δημιουργήσουν εξαγώγημα προϊόντα με πιστοποιήσεις όμως ποιότητας? Όπως προείπα και στην πρώτη ερώτηση, οι δύο κύριες τεχνολογίες οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν στα έργα ήταν η ισοτοπική ανάλυση και η πολυστοιχειακή ανάλυση, δηλαδή η ανάλυση των σταθερών ισοτόπων και η ανάλυση όσον αφορά την περιεκτικότητα σε συγκεκριμένα στοιχεία. Δεν ήταν όμως οι μόνες μεθοδολογίες. Χρησιμοποιήθηκαν σύγχρονα εργαλεία και τεχνολογικά εργαλεία σε όλη τη φάση εκτέλεσης του πειράματος, γιατί θα έπρεπε να καταγράφονται με νέα ψηφιακά εργαλεία όλες οι καλλιεργητικές εργασίες και για τα δύο προϊόντα και στις δύο περιοχές που αφορούσαν τα έργα. Θα έπρεπε να καταγράφονται μικροκλιματικές συνθήκες. Θα έπρεπε να κάνουμε στοχευμένες δείγματοληψίες. Αυτό είναι ιδιαίτερα κατανοητό όταν έχουμε να πάρουμε δείγματα από μια μεγάλη περιοχή και στα δείγματα αυτά να στηρίζεται όλη αυτή η μεθοδολογία. Επομένως, έπρεπε να κάνουμε τέτοια σχήματα δείγματοληψίας ώστε να εξασφαλίζουν την αντιπροσωπευτικότητα των δειγμάτων, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για την επαναληψιμότητα των αποτελεσμάτων και για την ακρίβειά τους. Και τέλος, έχοντας μια σειρά από πάρα πολλά δεδομένα, θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε σύγχρονα στατιστικά εργαλεία για να μπορέσουμε όλα τα δεδομένα να τα εκμεταλλευτούμε. Το τελικό συμπέρασμα είναι ότι έχουμε μια επιστημονική
επιστημονικά τεκμηριωμένη μεθοδολογία, η οποία μας επιτρέπει να προχωρήσουμε σε επιστοποίηση γεωγραφικής προέλευσης και αυθεντικότητας των αγροτικών προϊόντων, αρχίζοντας με τα 2 προϊόντα με τα οποία ασχοληθήκαμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα προϊόντα αυτά, γιατί τους δίνει μεγαλύτερη προστιθέμενη αξία, τους ανοίγει αγορές οι οποίες είναι ιδιαίτερα απαιτητικές και απαιτούν τέτοιες πιστοποιήσεις και γενικά αυξάνει σημαντικά την εξαγωγική τους δυναμική. Εξαιρετικά. Είμαι πάρα πολύ μεγάλος υποστηρικτής όλων αυτών, γιατί όταν έχεις μια προστιθέμενη αξία θα πρέπει να την υποστηρίξεις και διαχρονικά. Δεν είναι μόνο την εποχή την οποία εσύ το κάνεις, είναι και διαχρονικά και είναι και μια περιουσία. Κύριε Ανδριώτη, ερώτηση. Αν είναι τρόφιμα αυτά τα οποία κάνατε, γιατί δεν ονομάζετε λειτουργικά, είναι δύσκολη ερώτηση, ή είναι περίεργα. Αλλά τέλος πάντων δεν είναι αυτή η ερώτηση. Η ερώτηση που ήρθε από το κοινό είναι, ωραία, μέσα από αυτό το πρόγραμμα πώς καταφέρατε να ενσωματώσετε τεχνολογίες τροφίμων. Γιατί μπορείτε εσείς να το λέτε τρόφιμο, αλλά είναι μια ερώτηση, αν όντως είναι. Και μετά πώς να το συνδέσουμε λίγο με την αγροτική βιωσιμότητα. Τώρα δεν ξέρω σε τι να πρωτοαπαντήσω. Σε ό,τι θέλετε. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα προϊόν το οποίο η παρασκευή και η παραγωγή του στηρίζεται σε προηγμένες μεθόδους, οι οποίες εφαρμόζονται στην τεχνολογία τροφίμων και είναι σχεδιασμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορεί να παραχθεί άμεσα σε βιομηχανική κλίμακα. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι ακριβώς επειδή είναι και λειτουργικό τρόφιμο, δηλαδή είναι ένα τρόφιμο το οποίο πέρα από τη διατροφική αξία προσδίδει και άλλα ωφέλη στον καταναλωτή, σχεδιάστηκε για ειδικές πληθυμιακές ομάδες όπως είναι αθλητές, άτομα με αυξημένες ανασολογικές ανάγκες, αλλά και για το σύνολο του πληθυσμού. Οπότε γενικά είναι ένα ελκυστικό οικονομικά και εμπορικά προϊόν. Τώρα το θέμα του αν είναι τρόφιμο είναι ξεκάθαρα τρόφιμο, διότι είναι ένα γιαούρτι, είναι από ένα υλικό το οποίο δεν είναι καινούριο. Υπάρχει, απλά είναι τόσο καλό, θεωρείται χρυσός και δεν το εκμεταλλεύεται κανείς. Οπότε, ναι, είναι τρόφιμο και μπορεί πολύ εύκολα να φτάσει και στον καταναλωτή, αρκεί να στρέψει η βιομηχανία το focus πάνω στο συγκεκριμένο προϊόν. Παρόλο που είμαστε σε ένα ευρωπαϊκό συνέδριο με κατεύθυνση ευρωπαϊκής έρευνας, κάλλιστα αυτό το πάνελ θα μπορούσε να είναι στο Dragos Den, γιατί οτιδήποτε έχετε πει, πραγματικά θα έπρεπε να επενδύσει κάποιος πάνω σε αυτό και να κάνει την επιχειρηματικότητα. Με έχει ενθουσιάσει αυτό μέχρι στιγμής. Κύριε Βαρελτζή, ερώτηση προς σας. Πώς οι καινοτομίες στο Egg White Plus που είπατε πριν προάγουν την ελληνική αγροδιατροφή σε διεθνές επίπεδο? Γιατί το λέω αυτό, γιατί αν είναι για την εσωτερική κατανάλωση, καλό είναι. Αν θα μπορούσε να μπει μέσα στον πυλώνα αυτό, έτσι με μία έμφαση εξαγωγική. Αν ήσασταν στο Dragos Den θα ήταν το νούμερο 1 αυτό. Οπότε γι' αυτό κάνω την πάσα. Μ' άρεσε το Dragos Den, η παρομοίωση που δώσατε. Okay. Λοιπόν, το έργο αυτό αξιοποίησε καταρχήν, όπως αναφέρθηκε και πριν, οι τεχνολογίες είναι πολύ σημαντικό, οι καινούργιες να ενσωματώνονται στα νέα προϊόντα. Οπότε, τεχνικές όπως μικροενθυλάκωσης και νανοενθυλάκωσης και αυτό που το καθιστά μοναδικό είναι ότι αυτές οι τεχνολογίες, το know-how ουσιαστικά έχει περάσει και στη βιομηχανία. Άρα μπορεί δυνητικά να το εφαρμόσει και σε άλλες περιπτώσεις. Αυτό το know-how δεν είναι, και για τα προϊόντα τα συγκεκριμένα, είναι διεθνής πρωτοτυπία. Οπότε υπάρχει μεγάλη και εμπορική και εξαγωγική δυνατότητα. Η εξαγωγική δυνατότητα επίσης τονίζεται από το γεγονός ότι τα προϊόντα είναι σταθερά στο χρόνο. Άρα μεγαλύτερη διάρκεια από το γιαούρτι. Οπότε είναι πιο εύκολο να μεταφερθούν και να πουληθούν στο εξωτερικό. Οπότε ο συνδυασμός όλων αυτών, δηλαδή καινοτόμα διατροφικά προϊόντα υψηλής προστιθέμενης αξίας, σταθερά κατά τη συντήρηση και υψηλή βιολειτουργικότητα, νομίζω ότι απαντούν στο ερώτημά σας. Πολύ καλά. Και όχι μόνο στο ερώτημα, αλλά και στο ερώτημα που τέθηκε μέσα από τα προγράμματα. Κύριε Καρούτσο, να κλείσουμε εσάς. Ερώτηση. Ποια είναι τα σημαντικότερα ωφέλη που προέκυψαν από την ανάπτυξη εξατομικευμένων πρωτοκόλων καλλιέργειας και λίπανσης στο έργο BioRise και πώς αυτό βελτίωσαν την ανταγωνιστικότητα των αγροτικών προϊόντων?
Ναι, ουσιαστικά έχουμε ένα διπλό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Όπως είπα προηγουμένως, ξεκινάμε με την ελαχιστοποίηση των αγροχημικών προϊόντων, άρα παράλληλα έχουμε πλέον ένα καινούριο καινοτόμο προϊόν βιολογικής καλλιέργειας ρυζιού, το οποίο μπορεί να ανοίξει νέες αγορές, αλλά παράλληλα και να αυξήσει τις τιμές να αυξήσει την τιμή, έτσι ώστε να επωφεληθούν οι παραγωγοί και να είναι πιο βιώσιμοι. Δώστε ένα τεράστιο χειροκρότημα. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε. Δεν σας διώχνουμε, απλά ο χρόνος είναι ενάντια σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ήρθε η ώρα για να κλείσουμε. Και ξέρετε πώς κλείνουμε? Με κάτι αισιόδοξο. Και το αισιόδοξο, ξέρετε από πού προέρχεται? Από το τι θα γίνει στα προγράμματα 2023-2027. Οπότε, για να δούμε, έχουμε κάτι. Έχουμε εδώ την κυρία Μερεμέτη, την Αθανασία Μερεμέτη από το Υπουργείο, η οποία θα μας κάνει, και τη βλέπω χαμογελαστή, κουβαλάει καλά πράγματα. Ελάτε. Και θα ολοκληρώσουμε με την παρουσίαση της κυρίας Μερεμέτη. Πριν αρχίσουμε για το φαγητό, εννοείται. Ναι. Ναι, δεξιά, όχι, θα έχετε αυτό και θα μιλάτε. Και θα πατάτε. Δύσκολο αυτό. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτή την εκδήλωση, που για μένα είναι μια γιορτή του μέτρου 16. Έχουμε την Ένωση των ερευνητικών των πανεπιστημίων, των αγροτών, των μελετικών γραφείων, και ευχόμαστε αυτή η δουλειά που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια και βλέπουμε τώρα τα αποτελέσματα που υπάρχουν, συνειδητοποιούμε ότι τελικά άξιζε ο κόπος και από εμάς, από το Γραφείο της Ειδικής Υπηρεσίας Εφαρμογής του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης, μια μικρή μονάδα με λίγα άτομα να έχει καταφέρει τόσα πολλά. Εύχομαι και στην επόμενη προγραμματική του Στρατηγικού Σχεδίου Κοινής Αγροτικής Πολιτικής να έχουμε την ίδια συμμετοχή και να έχουμε πάλι τα ίδια καλά αποτελέσματα, να έχουμε καινοτόμα έργα που θα βοηθήσουν την βιωσιμότητα και την παραγωγικότητα της γεωργίας. Η παρέμβαση του Στρατηγικού Σχεδίου Κοινής Αγροτικής Πολιτικής, το P377.3.1, και για συντομία να το λέμε 3.1, γιατί είναι λίγο μεγάλος ο τίτλος, στοχεύει στην ένωση και στη δημιουργία επιχειρησιακών ομάδων, έτσι ώστε με την παρέμβαση αυτή να γίνει αξιοποίηση των τεχνολογικών γνώσεων, των νέων ή παραδοσιακών πρακτικών, των ερευνητικών αποτελεσμάτων και των οργανωτικών καινοτομιών και την ενσωμάτωσή τους στην πράξη μέσω των πιλωτικών εφαρμογών. Οι δράσεις αυτές αφορούν πιλωτική εφαρμογή της βασικής έρευνας και όχι ανάπτυξη αυτής. Ο προπολογισμός της παρέμβασης και της πρόσκλησης, η οποία ήδη υπάρχει και είχε αναρτηθεί στο αγροτικήανάπτυξη.gr, είναι 70 εκατομμύρια. Για κάθε φάκελο, οι αιτήσεις στήριξης ξεκινούν από τα 200 χιλιάρικα μέχρι τα 500 χιλιάρικα το ανώτατο. Η ένταση της ενίσχυσης είναι στο 100%. Μία διαφορά που υπάρχει με το μέτρο 16 είναι ότι εδώ μπορεί να υπάρξει και προκαταβολή στο 50% αναμέλος, ανάλογα με τον προϋπολογισμό που θα ενταχθεί. Οι δικαιούχοι, όπως γνωρίζουμε, είναι οι επιχειρησιακές ομάδες που θα πρέπει οπωσδήποτε το ένα μέλος να ασχολείται με τη γεωργία ή την κτηνοτροφία. Ένας βασικός παράγοντας των επιχειρησιακών ομάδων που θα οργανωθούν είναι και ο διευκολυντής καινοτομίας, ο οποίος θα παίξει το σημαντικότερο ρόλο από την αρχή μέχρι το τέλος του επιχειρησιακού σχεδίου. Θα είναι αυτός ο οποίος θα φτιάξει την επιχειρησιακή ομάδα, θα βρει τους κατάλληλους εταίρους, θα κατεβάσει μια πρόταση η οποία θα είναι επιτυχημένη, έτσι ώστε να μπορέσει να ενταχθεί στο καινούριο πρόγραμμα. Τα μέλη της επιχειρησιακής ομάδας μπορεί να είναι, όπως ήδη γνωρίζετε, αγροτικοί συνεταιρισμοί, ομάδες παραγωγών, οργανώσεις παραγωγών, διεπαγγελματικές οργανώσεις, επιχειρήσεις, ΑΕ, ΕΠΕ, ΟΕ, ΙΚΕ, ερευνητικοί οργανισμοί, όπως τα πανεπιστήμια,
και άλλες ερευνητικοί φορείς, μη κυβερνητικές οργανώσεις και περιβαλλοντικές οργανώσεις. Το επιχειρησιακό σχέδιο θα πρέπει να καταρτίζεται σε αυτές τις αρχές. Να επικεντρώνεται στις ανάγκες των αγροτών και στις λύσεις που θα πρέπει να δοθούν με στατιστικά δεδομένα, ερευνητικά αποτελέσματα, έτσι ώστε να μπορέσουμε μέσα από αυτά τις λύσεις που θα έχουμε να δοθούν πραγματικές λύσεις που θα έχουν μεγάλη εμβέλεια στην αγορά, θα υπάρχει ωφέλεια δηλαδή για αρκετούς. Θα πρέπει να δούμε το κόστος αυτής της καινοτόμου λύσης, έτσι ώστε να μπορέσει η πρόταση να σταθεί και να προχωρήσει. Οι εταίροι θα πρέπει να έχουν συμπληρωματικές γνώσεις ο ένας με τον άλλον και θα πρέπει να είναι και οι ρόλοι τους σαφώς διαχωρισμένοι για το τι θα κάνει ο κάθε ένας. Το επιχειρησιακό σχέδιο μπορεί να είναι από 1 έτος και το μέγιστο τα 3 χρόνια. Οι επιλέξιμες δαπάνες, όπως και στο μέτρο 16, θα είναι η ίδρυση της επιχειρησιακής ομάδας, που είναι το καταποκοπήν ποσό των 5.000, τα οποία αυτά θα τα πάρει ο φορέας στον οποίο υπάρχει ο διευκολυτής καινοτομίας. Θα είναι οι δαπάνες προσωπικού, που εδώ υπάρχει μία διαφοροποίηση με το μέτρο 16. Κάναμε μια μελέτη και την δώσαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία και εγκρίθηκε, και αυτή η μελέτη αφορούσε μοναδιαία κόστη πάνω στο κόστος του προσωπικού. Το κόστος αυτό διαφοροποιείται ανάλογα με τα χρόνια εμπειρίας και τις σπουδές που έχει ο κάθε άνθρωπος ο οποίος θα δουλέψει για το πρόγραμμα. Υπάρχουν οι δαπάνες μετακινήσεων, που δεν διαχωρίζονται ανάλογα με τη διάχυση ή με το να μετακινηθείς για να πάρεις αποτελέσματα του έργου. Υπάρχουν οι μετακινήσεις δηλαδή ενιαία, δεν υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση όπως ήταν στο μέτρο 16. Και εδώ στηρίζονται πάνω στις δαπάνες προσωπικού. Οι δαπάνες προσωπικού, ξέχασα να σας πω, ότι θα είναι στο 60% του εγκεκριμένου προπολογισμού. Οι μετακινήσεις θα είναι στο 10% για τα έργα τα οποία είναι εθνικής εμβέλειας, στο 10% των δαπανών προσωπικού και στο 13% των δαπανών προσωπικού για τα έργα τα οποία κάποιο μέλος είναι ξένος εταίρος. Υπάρχουν οι δαπάνες διάχυσης, όπως είναι η μερίδα σήμερα, είναι ένα παράδειγμα διάχυσης, στο οποίο θα είναι το 13% του επιλέξιμων άμεσων δαπανών του προσωπικού. Δαπάνες αναλωσίμων, κόστος υλικών, εφοδίων και άλλων συναφών ειδών. Δεν αναφερόμαστε σε πάγιες εγκαταστάσεις. Έχουμε δαπάνες κόστος μίσθωσης εδαφών και το κόστος χρήσης μηχανωμάτων, τα οποία αυτά, όπως γνωρίζουμε, θα πάνε με αποσβέσεις, με το 40% το πρώτο χρόνο, 40% το δεύτερο χρόνο και στο 20% το τρίτο χρόνο. Πιστεύω ότι θα έχουμε την άνηση του χρόνου σε αυτή την προγραμματική, έτσι ώστε να έχουμε μια πλήρη απόσβεση μέσα στους 30 μήνες που χρειάζεται να αποσβεστεί ένα μηχάνημα. Υπάρχουν οι δαπάνες που αφορούν και την αμοιβή του ορκωτού λογιστή και οι έμεσες λειτουργικές δαπάνες πάνω στις δαπάνες προσωπικού, που είναι στο 15% ακριβώς στη δαπάνη προσωπικού. Στις έμεσες δαπάνες, στο 15% που αναφέρουμε, θα πρέπει να είναι ακριβώς το 15%, ενώ στα υπόλοιπα ποσοστά μπορεί να έρθει κάποιος και με μικρότερο. Το καλό σε αυτή την παρέμβαση, προσπαθώντας να το κάνουμε λίγο πιο απλό και πιο διαχειρίσιμο και από εμάς αλλά και από εσάς, αποφασίσαμε ότι οι δαπάνες προσωπικού, οι δαπάνες μετακινήσεων και οι δαπάνες διάχυσης προώθησης των αποτελεσμάτων δεν θα έρχονται τα τιμολόγια και παραστατικά στη μονάδα για έλεγχο. Θα τα κρατάει το κάθε μέλος, ο λογιστής του, στην ίδια την εταιρεία, και σε περίπτωση ελέγχου, επιτόπιου ελέγχου δηλαδή, θα μπορέσει να τα βρει εκεί όποιος κάνει τον έλεγχο και θα βλέπουμε αν τηρούνται όλα αυτά που θα πρέπει να υπάρχουν. Αυτά είναι τα κριτήρια βαθμολογίας.
Το πρώτο κριτήριο αφορά την κατάρτιση του στοχευμένου επιχειρησιακού σχεδίου για την ανάπτυξη των καινοτόμων λύσεων μέσω της συνεργασίας των εταίρων με κοινό στόχο και σαφή τρόπο συνεργασίας. Εδώ λοιπόν στην ουσία αξιολογείται η σαφήνεια του επιχειρησιακού σχεδίου και όπως σας είπα, θα πρέπει να δείτε στο αγροτικήανάπτυξη.gr έχουν αναρτηθεί ερωτήσεις-απαντήσεις. Υπάρχει η ερώτηση 33 με την απάντησή της, η οποία θα σας βοηθήσει αρκετά στο πώς όσο το δυνατόν να το περιγράψετε με μεγαλύτερη σαφήνεια. Το δεύτερο κριτήριο αφορά τη στοχευμένη σύνθεση της επιχειρησιακής ομάδας, όπου εδώ παίρνουν μονάδες ανάλογα τα μέλη αν είναι φορείς οι οποίοι υπάρχουν γεωργικοί σύμβουλοι, είναι ομάδες παραγωγών, οι αγροτικοί συνεταιρισμοί, μεταποιητικές επιχειρήσεις και ερευνητικοί οργανισμοί. Αυτοί παίρνουν κάποια μόρια για το επιχειρησιακό σχέδιο, για το έργο. Το τρίτο κριτήριο είναι η οργάνωση της επιχειρησιακής ομάδας, που εδώ θα πρέπει να δούμε τον διευκολυτή καινοτομίας, την εμπειρία που έχουν τα μέλη πάνω σε συχνοτουτούμενα προγράμματα και γενικότερα πώς θα γίνει η ολοκληρωμένη διοίκηση για το πιλωτικό έργο. Το τρίτο αφορά τη διάχυση και τη διάδοση των αποτελεσμάτων, στα οποία υπάρχουν τα βασικά κριτήρια, τα οποία είναι τα ενημερωτικά φυλάδια, η συμμετοχή σε συνέδρια, σε εκθέσεις, ιστοσελίδα και αν κάνεις και κάποια επιπλέον, παίρνεις μια έξτρα μοριοδότηση που είναι 5 βαθμοί και αφορούν δραστηριότητες δικτύωσης με άλλες επιχειρησιακές ομάδες που δουλεύουν σε άλλα προγράμματα, δραστηριότητες εκπαίδευσης και κατάρτισης ενδιαφερομένων, παρουσίαση αποτελεσμάτων μέσω του τύπου κτλ. Αυτά τα λίγα, να μην σας κουράσω περισσότερο. Εύχομαι καλή επιτυχία στα καινούρια έργα και καλή δύναμη και σε εσάς και σε εμάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Συγγνώμη για την ταλαιπωρία, αλλά το είχαμε ανάποδα. Είχαμε κάτι την κάμερα. Ήρθε η ώρα του φαγητού. Όχι, δεν ήρθε η ώρα του φαγητού. Ήρθε η ώρα του απολογισμού. Και ο απολογισμός είναι απλός και θα το πούμε κατά την ώρα του φαγητού. Δεν θα κλείναμε έτσι, γιατί ψηφίστηκε ένας άνθρωπος που είναι όλα τα χρόνια πάνω στην πρωτοπορία, ένας άνθρωπος που έχει εκπαιδεύσει όλους τους γεωπόνους που έχετε δει εδώ, ένας άνθρωπος που ήρθε από το πρωί και δεν έχει φύγει ακόμα και θέλουμε να κλείσουμε με τη σοφία του, τη σκέψη του και τις ευχές του και έτσι θα πάμε στο επόμενο, τον κύριο Ηλία Ελευθεροχωρινό. Κύριε καθηγητή μου, τιμή μας. Θέλουμε τη σκέψη σας. Ζητώ συγγνώμη που έβγαλα τη γραβάτα, αλλά καθόμουν και ήμουν μοναδικός. Λοιπόν, τι να πω, θα φύγω εντυπωσιασμένος, θα φύγω με γνώσεις πολλές, με προβληματισμούς και αυτή η εκδήλωση πρέπει να πιστωθεί σε αγαπητέ Βασίλη τα εύσημα, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, Χρήστο μου. Τι να πω, τα καλύτερα για σένα επίσης που με ανεβάζεις κάθε 3 και 5 και θέλω να ευχηθώ ξανά να γίνονται αυτά, αλλά να έχουμε μεγαλύτερο αριθμό παραγωγών από κάτω για να δούμε ποιο θα είναι αυτό που θα εφαρμοστεί. Άρα καλά τα προγράμματα, καλά τα δεδομένα, αλλά όλοι κρινόμεθα εκ του αποτελέσματος. Επομένως, υπό την έννοια αυτή, το επόμενο είναι, αγαπητέ Βασίλη, να δούμε ότι εφαρμόζονται στην πράξη. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά και για την ιδιαίτερη τιμή. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και το επόμενο πάμε για ακόμα καλύτερα συνέδρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τιμή μας. Τιμή μας. Εγώ. Και κάπου εδώ κλείνουμε. Τώρα είναι αλήθεια. Ολοκληρώνεται ένα ευρωπαϊκό συνέδριο το οποίο φτιάχτηκε για τη συνεργασία. Ένα ευρωπαϊκό συνέδριο που έγινε με τα 41 προγράμματα. Ένα ευρωπαϊκό συνέδριο το οποίο είχε τους πρωταγωνιστές. Έλειπαν ορισμένοι άλλοι πρωταγωνιστές, αλλά ήταν οι ερευνητές που έπαιξαν το ρόλο. Ωραία πράγματα γίνανε και ξεκινάμε. Ευχαριστίες σε εσάς που ήσασταν όλη τη μέρα εδώ. Θέλω να σας χειροκροτήσω εγώ, εσάς.
Ευχαριστίες σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν οι ερευνητές μαζί με τους παραγωγούς. Άλλη μία. Στους ανθρώπους που είναι πίσω από τις κονσόλες και από τα πράγματα τελευταίο. Και κλείνω στους ανθρώπους της Ergoplanic, δεν τους χειροκροτούμε, αλλά τους ευχόμαστε και στα επόμενα 25 χρόνια να κάνουν τόσο ωραία πράγματα, να είναι πάντα καινοτόμοι και να προχωράνε και να τους χαρούμαστε. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε με το φαγητό πίσω.